Look, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead, I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judases. Don't ask them who this is. I bet they know where I'm moving in. I bet I show it into a dim. How you hate and then lose again? How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that. Brand new hit, you know, like lean back. Brand new bits, I live in we back. Man, you never gonna like us. Get them on sight now, let them on light. That way they know I'm all righteous. Look at my life, I'm living all right. I'm nice, you know I'm all right. Cause looking like Christ, no need for the hype or fight or telephone vipers. No need for the telephone vipers. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do, I'm biased. Big bosses move in silence, watch it. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do, I'm biased. Big bosses move in silence. Yeah, me, I'm moving quiet. Ask me, I need me an island. New watch is perfect timing. No need for the surface shining. Ask me, I need me a few. I need me an island. I'm keeping it true. Demand them a while, I'm keeping it cool. No need for the telephone hype from you. Yeah, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead, I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah. Tell a man no trouble, I don't want beef, man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead, I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah. Tell a man no trouble, I don't want beef, man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead, I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. Thank you.
then I'ma get it. You know I be on the way. No fear here. You ain't giving this to all, you steer clear. Never beat, I've been down and I reappear. You got some money on the line, you better put it here. Rolling in and doing that work. Check priorities, I'm doing that first. Them checks big and I'm sure that that hurts. But it's checkmate, we ain't selling short, no to work. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me coming, keep me on your mind. Cause I be on the work. For them bags that they said I couldn't have, get the team. I got a vision for the things you ain't believe. And here's the motto, hard work, this over everything. It's that comeback. I'm calling plays, hit the pass, then the run back. Yeah, I'm far ahead and gotta run last. But we ain't letting up, we never done that. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me coming, keep me on your mind. Cause I be on the way. Yeah. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Yeah, yeah, yeah. Hey, ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. New me, no time to waste. Look at me, you see I don't play. I keep running, I'm out of shape. Need a hero, go find a cape. New me, no time to waste. Look at me, you see I don't play. I keep running, I'm out of shape. Need a hero, go find a cape. Ayy, no need for the B-roll. I was masked up and no hero. Breakfast in the morning, it was cereal and an Ebro. That boy keep going in, I can't let it go but get lethal. Watch how I'm showing it. From JFK down to Heathrow again, I gotta keep going and I beat the Rico again, I'm going beast mode again, keep flowing and keep knowing that I've arrived and keep blowing it. Five aside, that ball's going and man, each time I never blow it, I'm in my prime. Whoa, whoa, whoa. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. New me, no time to waste. Look at me, you see I don't play. I keep running, I'm out of shape. Need a hero, go find a cape. New me, no time to waste. Look at me, you see I don't play. I keep running, I'm out of shape. Need a hero, go find a cape. No need for the B-roll, I was masked up with no hero. Breakfast in the morning, it was cereal and an Ebro. That boy keep going in, I can't let it go but get lethal. Watch how I'm showing it, from JFK down to Heathrow again, I gotta keep going and I beat the Rico again, I'm going beast mode again, keep flowing and keep knowing that I've arrived and keep blowing it. Five aside, that ball's going and man, each time I never blow it, I'm in my prime, whoa. I want you to stay.
Καλησπέρα από το στούντιο του Gamers Lounge, όπου είμαστε live με την δεύτερη εβδομάδα των LC Spring Split 2022 Playoffs, ζωντανά και αποκλειστικά από το κανάλι του WhatsApp στο YouTube. Είμαστε οι Μπέσσας και μαζί μου στο Casting Desk, Κοσμάς Living Dead Παξεβανίδης και Δημήτρης Αϊσμπέκης Χατζησοπάνης. Καλησπέρα κύριε, τι κάνουμε? Καλά, Στίβε, εσύ? Είμαι πολύ καλά. Είστε έτοιμοι για δεύτερη εβδομάδα Playoffs? Νομίζω είμαστε πολύ έτοιμοι. Και νομίζω είναι από τις χρονιές στο οποίο τα Playoffs είναι τα πιο ενδιαφέρον και ολεκτικά. Δεν ξέρεις πραγματικά τι θα γίνει. Πολύ close όλα και νομίζω σήμερα έχουμε ένα τρελό derby που προβλέπω 5 games. Σήμερα και γενικά όλη αυτή τη εβδομάδα θα προβλέπονται bangers, γιατί και αύριο έχουμε το Rogue Fanatic και μετά η Misfits με τον νικητή του σημερινού game. Οπότε πάμε να ρίξουμε μια ματιά στο playoff bracket απευθείας. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα, όποιος χάσει σήμερα αποκλείστηκε. Όποιος χάσει σήμερα και οι Excel αποκλείστηκαν. Οι Excel αποκλείστηκαν, ναι. Όποιος χάσει σήμερα επίσης θα αποκλειστεί. Όποιος κερδίσει σήμερα θα πάει στο δίπλα μάτς, θα παίξει με τους Misfits. Εντάξει, τουλάχιστον οι Excel πέρασαν playoffs. Κάτι είναι και αυτό. Ναι, ήταν ένα win αυτό. Ήταν και ένας από τους στόχους, νομίζω, του οργανισμού για φέτος και για αυτό το split να περάσει playoffs. Σίγουρα ήταν ένα βήμα στη σωστή κατεύθυνση και μπορούν να το εξελίξουν αυτό στο Summer Split. Να πούμε, όπως είπαμε και πριν, ότι ο νικητής του σημερινού παιχνιδιού θα αντιμετωπίσει τη Misfits την Κυριακή. Αύριο θα έχουμε το Rogue εναντίον Fnatic, όπου ο νικητής από το αυριανό match θα πάει κατευθείαν στον τελικό, ενώ ο χαμένος θα πέσει στον ημιτελικό. Okay. Έχει απλοποιηθεί, νομίζω, αρκετά πλέον το bracket, δεν προηγούμενη έχει κάτι να μας μπερδεύει. Ναι. Άρα πολύ δύσκολο το έργο όλων των ομαδών γενικά εκτός από Rogue Fnatic, έτσι. Ναι. Okay. Η αλήθεια είναι ότι το lower bracket είναι ένα βουνό που πρέπει να σκαρφαλώσουν οι ομάδες. Λίγες το έχουν καταφέρει, αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι αδύνατο. Μπορείς δηλαδή να φτάσεις στο τελικό, ακόμα και αν είσαι Vitality. Το είδαμε και στο προηγούμενο split να γίνεται με τη Fnatic που ξεκίνησε από τη θέση της Vitality και έφτασε μέχρι τον μεγάλο. Και έπαιζε 5 games κάθε best of 5. Ναι, είχαν καταλήξει να παίξουν περισσότερο από ό,τι παίξανε στο regular. Αλλά να επικεντρωθούμε στη σημερινή αναμέτρηση, όπου η Vitality αντιμετωπίζει σήμερα τη G2 μετά την νίκη της επί της Excel, σε ένα game το οποίο πήγε σε 5 παιχνίδια, ωστόσο στα χαρτιά θα έλεγε κανείς ότι δεν θα περίμενες να πάει σε 5 παιχνίδια με βάση τα rosters των δύο ομάδων, αλλά η Vitality μας δείχνει για ακόμη μια φορά ότι υπάρχουν κάποιες τρύπες στο playstyle της. Ωστόσο βρήκε την νίκη, και αυτό είναι που μετράει, και έρχεται σήμερα από νίκη, σε αντίθεση με την G2 η οποία έρχεται από ήττα. Πιστεύετε της δίνει αυτό ψυχολογικό αβαντάζ? Σίγουρα και νομίζω ότι επιτέλους οι Vitality θα βρουν το shape τους ίσως αυτό το game. Δεν λέω ότι είναι ικανοί να νικήσουν όλο το τουρνουά, αλλά μου φαίνεται ότι είναι σε καλύτερο σημείο από ότι τους βλέπαμε όλο το regular. Και σε αυτό το best 5 που είδαμε ήταν λίγο shaky, αλλά είδαμε καλύτερα πράγματα γενικά. Εγώ αυτό κρατάω. Εγώ θα πω ότι είναι ένα αναγνωριστικό split αυτό για την Vitality, η οποία όντας με ένα super team, άμα κρατήσει τον κορμό, έχοντας παίξει και κάποια best of 5 τώρα μέσα στα playoffs, για το επόμενο split θα μπορέσει σίγουρα να κάνει πολλά περισσότερα πράγματα από όσα περιμέναμε κιόλας εμείς οι ίδιοι, βλέποντας Selfmade, Alfari, Karzy. Μιλάμε για τρομερούς παίκτες. Τώρα από την άλλη έχει μια G2 η οποία όχι απλά έχασε από τη Fnatic. Οπότε πονάει λίγο περισσότερο. Ναι. Παρόλο που δεν τα εξετάζει κανείς ότι ίσως να μην είναι τόσο personal για τους καινούριους παίκτες της G2, όπως είναι ο Broken Blade, όπως είναι το bot lane τους. Σίγουρα το να χάνεις από την νούμερο 1 αντίπαλό σου έχει κάποιο toll, τέλος πάντων, και στην ψυχολογία σου. Να σημειώσω κιόλας ότι δεν ξέρω αν είδατε το tease που έβγαλε το Έλυση για αυτό το round των playoffs. Ο Perix σε αυτό το tease είπε για την αναμέτρηση με την G2 ότι όσο θα παίζει στο LEC, στόχος του θα είναι η G2 να μην πάρει τίτλο. Καλά, ο Perks πολλά λέει γενικά. Έχω δει ότι λέει και ότι στην Κίνα μόνο μία ομάδα τους κοντράρει και άστρας. Και λίγο... οριακά έχασαν από την Excel. Είναι λίγο μυθοπλάστης που λένε ο Perks. Okay, δεν ξέρω. Πίνει λίγο παραπάνω από ό,τι φαίνεται τα βράδια. Εγώ... Είναι πυρίτσα εκεί πέρα. Εγώ αναφέρω πάντως τα γεγονότα και το τι υπόθηκε από το BM που είδαμε. Η G2 από την πλευρά τους είπαν ότι δεν πιστεύουν στο playoff buff της Vitality και ότι θα είναι εύκολος αντίπαλος. Θα τα δούμε όλα στη σειρά βέβαια σήμερα. Την οποία, αν εξετάσουμε λίγο πιο εξονυχιστικά για το συγκεκριμένο matchup, θα εντοπίσουμε ότι και οι δύο ομάδες δίνουν αρκετή έμφαση στο top lane και συγκεκριμένα βασίζονται στην πάνω πλευρά του χάρτη για να βγάλει αρκετό damage και να κουβαλήσει. Οπότε, η ερώτησή μου προς εσάς είναι η εξής: πόσο σημαντικό ρόλο πιστεύετε ότι θα παίξει το matchup Alfari εναντίον Broken Blade στη σημερινή αναμέτρηση? Είναι δύο παίκτες σίγουρα που δεν σκύβουν καθόλου το κεφάλι, έτσι. Δηλαδή, δεν θα πει κανένας από τους δύο: θα παίξω Gragas και θα κάτσω 1v3 όλο το game, ας πούμε, κάτω από τον πύργο μου.
Είναι δύο παίχτες οι οποίοι θα παίξουν Γιόν, θα παίξουν Καμίλ, Τζαξ, Άξαν έχουμε δει, GP, όλα αυτά τα picks. Εντάξει, με GP μπορεί να πάει και Wix, αλλά νομίζω θα πέσει πάρα πολύ ξύλο στο σε αυτό το series και είναι πολύ σημαντικό και η ζούγκλα τι θα κάνει. Δηλαδή, αν θα υπάρχει Βόλμπερ από τη μία, από τις δύο πλευρές, γιατί στο 2v2 το champ δεν υπάρχει. Πραγματικά είναι το πιο δυνατό champ στο game αυτή τη στιγμή, πιστεύω, για early 2v2. Παίζει attack, flash Q, όλα αυτά. Mm-hmm. Οπότε νομίζω παίζει πολύ ρόλο και το jungle στο top. Mm-hmm. Κοιτάζοντας τώρα βέβαια το ένας εναντίον ενός, εγώ θα το δώσω λίγο περισσότερο στον Αλφάρι, γιατί μέχρι και στα παιχνίδια τα οποία έχανε Vitality, τα οποία καλώς ή κακώς δεν είναι λίγα, ήταν ίσως ο μόνος που individual έκανε πράγματα. Πιστεύω ότι είναι αρκετά δυνατότερο στο ένας εναντίον ενός από τον Broken Blade, είχε και κάποια περισσότερα solo kill. Και είδαμε πως ο Broken Blade και στο προηγούμενο Best of 5 το οποίο έπαιξαν, είχε κάποια choke points τα οποία μπορεί να χτυπήσει Vitality, έχοντας ένα jungler ο οποίος είναι από τους καλύτερους στο split, το self-made. Mm-hmm. Εγώ τώρα για να κάνω και λίγο το συνήγορο του διαβόλου, θα το έδινα στον Broken Blade, γιατί από όσο έχω παρακολουθήσει φέτος το LEC από τα match που έχουμε δει και στη regular season, γενικά είμαι της άποψης ότι ο Broken Blade έχει κάνει exceed expectations που περίμεναν πολύ, έχει παίξει πολύ καλά, έχει κάνει πολύ καλές εμφανίσεις, ακόμα και στις ήττες της G2 φαίνεται ότι μπορεί να κάνει πράγματα. Αντίθετα, ο Αλφάρι δεν ξέρω. Εμένα, να σας πω την αλήθεια, δεν με έχει εντυπωσιάσει. Εντάξει, δεν μας πειράζει. Κανένα πάνω κάτω νομίζω δεν έχει εντυπωσιάσει ο Αλφάρι. Δηλαδή, περιμέναμε όλοι παραπάνω πράγματα. Έχει γίνει τρελό hype. Εντάξει, εγώ προσωπικά δεν περίμενα πολλά μπορεί παραπάνω. Μπορεί και γι' αυτό. Μπορεί το overhype. Αυτό. Εννοείται ότι που... υπάρχει ένα pressure πάνω στον ίδιο, να παίξει καλύτερα. Μπορεί να κάνει κάποια λάθη λόγω αυτού. Αλλά νομίζω ότι αυτό, ότι ο Αλφάρι δεν ξέρω τι μπορεί παραπάνω να δείξει. Νομίζω ότι το JP, ας πούμε, που είναι ένα πολύ δυνατό champion του pool του, δεν μπορεί να το πικάρει σήμερα στο Broken Blade Blind τουλάχιστον. Έχει πράγματα να το τιμωρήσουν. Υπάρχει πολλά. Η Irelia, υπάρχει το Axan, τα οποία παίζει κάτι ο Broken Blade. Κάτι Vladimir παίζει ο Broken Blade. Είναι τα περίεργα champ τα οποία μπορούν να τσιζάρουν πάνω στον Αλφάρι και τον εκνευρίζει να του τσιζάρουν πράγματα. Ναι. Είδαμε κιόλας ότι βρίσκονται πρώτος ο Αλφάρι και δεύτερος ο Broken Blade στα solo kills. Ναι. Οπότε σίγουρα θα είναι bloodbath το top. Αλλά θέλω να περάσουμε λίγο και στη μεσαία λωρίδα και στο mid lane matchup. Γιατί έχουμε ένα αρκετά εξίσου ενδιαφέρον, βασικά ίσως και περισσότερο ενδιαφέρον matchup που έχει και ιστορικό χαρακτήρα. Και συγκεκριμένα το Perks εναντίον Cups. Μιλάμε για τους δύο πιο θρηλυκούς mid laner της Ευρώπης, οι οποίοι συγκρούονται. Και δυστυχώς μόνο ένας θα συνεχίσει την πορεία του μετά από τη σημερινή σειρά. Σε ποιον θα το δίνατε? Νομίζω ότι είναι Blind Cups. Ο Perks, okay. Δεν, όσο και να υποστηρίζω το top και bot side της Vitality, που πιστεύω ότι individual είναι αρκετά καλύτερη, το mid στερεί πάρα πολύ. Δεν νομίζω ότι θα μπορέσει κάπως να το παίξει αυτό ο Perks. Ο Cups είναι και σε καλύτερη φόρμα και καλύτερος γενικά. Εγώ θα πω ότι ο Cups από τα στατιστικά που βλέπουμε, δηλαδή το λέω μόνο, έχει μετατραπεί λίγο και σε αυτό το support που βλέπουμε στη ζούγκλα. Δηλαδή ότι παίζει για την ομάδα του. Βλέπουμε τα CS per minute είναι 6th, πολύ XP difference, ακόμα και το damage per minute. Το kill participation βέβαια είναι εκεί και αυτό έχει και σημασία. Έτσι, έχουμε δει το mid έχει μετατραπεί λίγο σε ένα πολύ passive role που δεν παίζονται solo kills, δεν παίζονται όλα αυτά που βλέπουμε. Θα πάρει Everfrost, θα πάρει Ahri, Zillian, Ryze, όλα αυτά τα picks. Να δούμε βέβαια τι θα γίνει στο το siege, γιατί ο Perks έχουμε δει ότι έχει ένα παραπάνω λόγο στο meta, έτσι. Παίρνει κόρκ εκεί που δεν χωράει, κάνει run, οπότε ίσως μπορεί να το τιμωρήσει αυτό το gameplay που έχει ο Cups. Είδαμε και την Karma, όλα αυτά τα picks που παίζει την ομάδα του και να δούμε όντως τι έχει ετοιμάσει ο Perks για σήμερα. Και το Ryan, αν δεν κάνω λάθος, έχουμε δει να το πικάρουν αρκετά και οι δύο παίχτες. Πιστεύετε θα είναι και contest pick ίσως σήμερα? Ναι, νομίζω ο Ryan σίγουρα, γιατί είναι και pick που παίζει και για την ομάδα και έχει το lane pressure και damage, έχει. Είναι λίγο όλο το πακέτο αυτό που θέλει ο Cups κυρίως, τώρα ο Perks δεν είμαι σίγουρος. Ίσως δούμε και κάτι πιο aggressive από τον Perks. Τώρα τι είναι αυτό, δεν μπορώ να σας απαντήσω. Mm-hmm. Προς το παρόν τουλάχιστον. Okay. Και πλησιάζοντας και στο draft, θα ήθελα να ρίξουμε και μια ματιά στα champion pools που μας έχουν δείξει οι ομάδες κατά τη διάρκεια των playoffs. Γιατί πιστεύω ότι είναι ένας δείκτης για το τι θα να περιμένουμε από το champ select σήμερα. Από την πλευρά της G2 βλέπουμε εκεί μια αιμονή με τον Αφίλιος. Αυτό θεωρείται είναι καλό ή κακό? Μόνο φίλους έχουν παίξει. Κακό πάξει, θα πω εγώ. Ναι, στο series με τη Fnatic δεν παίξανε κάποιο κάτι άλλο. Ναι, τώρα να έχεις μόνο ένα εντικάριο και τον μπανάρουν πες. Έχουν παίξει και άλλα πράγματα ο Flagged μαζί με τον Targa μας στον Botched, αλλά δεν καταφέρουν να βγάλουν το maximum value. Έχουμε πει και συνεχίζουμε και λέμε ότι από την αρχή της σεζόν πρόκειται για δύο rookies, οι οποίοι καλώς ή κακώς είναι αδύναμος κρίκος της G2 και εκεί πέρα μπορούν να χτυπήσουν οι Vitality. Και από πλευράς Champion Pool και από πλευράς Individual Performance νομίζω ότι είναι αρκετά καλύτερη. Απλά κάνεις μπαν το Αφίλιος και τους φορσάρεις να παίξουν κάτι άλλο. Πες με ξένα μέτα, νομίζω σήμερα είναι Volber O'Clock και Zaya O'Clock. Ναι, νομίζω ότι το Zaya το λέμε τόσο καιρό, αλλά νομίζω σήμερα
Είναι η ώρα που το Ζάγια θα γίνει Picor Ban 5 games, αν έχουμε 5 που λέει ο λόγος. Οπότε περιμένουμε και αυτό. Το Volbear έχει ξεφύγει στο meta, πραγματικά. Είναι τελείως σπασμένο. Αν σε ακουμπήσει ο Volbear, είσαι dead level 3, πραγματικά. Οπότε πρέπει να προσέχουν και αυτό οι ομάδες. Πόσο μάλλον να πέσει ένα hacker με ghost και δεν μπορείς να φύγεις κιόλας. Και όλα αυτά. Οπότε προσοχή. Και το Ζάγια στο bot βλέπουμε ότι είναι το καινούριο Ezreal, ας το πούμε. Βγάζει, λένε, ένα βιβλίο, έχει άπειρο damage, δεν τελειώνει το mana με τίποτα, έχει self-peel, κάνει CC. Τα πάντα γεωλεκτικά, είναι απίστευτο champion. Γενικά η Vitality φαίνεται ότι είναι πολύ versatile στο τι πικάρει στο draft και τι μπανάρει. Δείχνει να έχει αρκετές επιλογές όσον αφορά το champ select. Πιστεύετε ότι αυτό υπάρχει περίπτωση να τη γυρίσει boomerang? Μήπως δείχνει αδυναμία να έχει ένα πλάνο και να μείνει σε αυτό το πλάνο? Το γεγονός ότι βγάζουν τόσα πολλά διαφορετικά picks συνέχεια. Ακόμα πιστεύω δυσκολεύονται λιγάκι στο να βρουν το ιδανικό playstyle, αλλά όπως είδαμε και στο παιχνίδι με τη Fnatic και με την G2 και εννοείται σε όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια των playoffs, δεν μπορείς να παίξεις μόνο με ένα playstyle μέσα σε ένα series, που και τρία παιχνίδια να πάει θα αλλάξει λίγο το side, θα γίνει κάποιο ban, οπότε πρέπει να έχεις αρκετά playstyle. Εγώ είμαι υπέρ του να έχεις ένα champion pool, εφόσον είμαστε στα playoffs, είμαστε best of 5, είναι καλό να υπάρχουν champ. Εντάξει, εγώ βέβαια συμφωνώ, αλλά νομίζω ότι κάποια champion πρέπει να φύγουν σιγά σιγά από το pool της G2. Δηλαδή, είδαμε αυτό το γιον, το έχουμε δει 2-3 φορές. Δεν. Ναι. Κόψε το τελείω. Άστρο να μην το βάζει στα playoffs. Βγάλε Καμίλ. Και α μην είναι τόσο καλό το match, η Καμίλ σίγουρα είναι ένα καλύτερο champion από το γιον. Σίγουρα μπορεί να κάνει παραπάνω πράγματα. Πώ μάλλον τι δώσει resources. Τώρα στο bot δεν έχουμε δει τρελά πράγματα. Έχουμε δει κάτι Seraphim Pike, νομίζω. Δεν με χαλάνε κιόλα αυτά. Αλλά στο top νομίζω ακόμα και το Axan που είδαμε. Core και έχουμε δει από τον Broken. Νομίζω ότι αυτό σιγά σιγά πρέπει να τα σολουπώσει ο Legitou και να βγάλει ένα summary, ας πούμε, για να παίζει στα series. Προετοιμαζόμαστε σταδιακά για το Champ Select. Βλέπουμε και τους παίχτες που είναι on stage και ετοιμάζονται. Περιμένετε να δούμε κάποιο ίσως cheese pick από την πλευρά της G2. Αυτοί μας έχουν συνηθίσει σε πιο cheesy stuff. Τους παίρνει να βγάλουν κάποιο cheese pick. Και τι cheese pick? Και αυτό, Κανακάι, σαν mid, μέχρι ναι. Εκεί πάει το μυαλό μας. Και εντάξει. Το Pike, ας πούμε, Seraphim που ανέφερες και αυτό. Δεν νομίζω. Εντάξει, ότι... νομίζω Pike γενικά από ό,τι έχω δει αρέσει πάρα πολλά εντικάρι σα support να τον έχουν και το έχουμε δει να παίζει κιόλας. Λοιπόν, περνάμε και στο draft βέβαια, εμείς κατευθείαν. Πρώτο παιχνίδι της ημέρας, Vitality απέναντι σε G2. Και το draft ξεκινάει αμέσως, η G2 είναι στο blue side, ενώ οι Vitality θα έχουν το counter pick στα χέρια τους. Πρώτο ban, το Olaf φεύγει από τα χέρια του Selfmade. Πολύ περίεργο αυτό το Olaf ban, ίσως υποδηλώνει κάτι. Τώρα τι είναι αυτό, καμιά σιτζουάνι, κάτι βέβαια περίεργο, αυτό το cheese pick που λέγαμε. Δεν έχω δει πάρα πολύ Olaf γενικά στο patch μου, δεν είναι εντύπωση που βγαίνει από μεριά της G2. LeBlanc θέλω να δω τι θα απογίνει στο το series. Πολύ σημαντικό, όπως και ο Ριάννα που είπε πριν. Και ο Steve, καθώς και ακόμα και το GP που έχει παίξει και ο Broken Blade και ξέρουμε ότι ο Alphard το παίζει πάρα μα πάρα πολύ. Είναι τα top 2 champ, ας πούμε. Να δούμε πώς θα κυλήσει το draft. Ενώ ο Hecarim ακόμα σπασμένο. Ο Hecarim παραμένει πάρα πολύ δυνατός στον blues. Τώρα για τον Olaf είναι ένα pick το οποίο είχε προτιμήσει το προηγούμενο best of 5 απέναντι στην Excel ο Selfmade και είχε βγάλει και πάρα πολύ value με το συγκεκριμένο. Οπότε κάπως μπορώ να το δικαιολογήσω αυτό. Η Jinx για ακόμα μια φορά είναι στο ban από το Red Shed, ενώ πάρα πολύ σωστά η ομάδα της G2 θα διώξει και τον Volibear από τα χέρια του Selfmade. Έχουμε δει ότι ο Selfmade είναι ένας πολύ aggressive player, έτσι. Κοιτάει για τα plays, invades, παίζει πάρα πολύ με τον Lambrov, πάρα πολύ aggressive jungler, οπότε το Volibear, ακόμα και το Olaf μου αρέσει πάρα πολύ στα bans, ενώ φεύγει η Renata στο πρώτο phase κιόλας. Ναι, ήθελα να τη σχολιάσω και προηγουμένως στο pregame τη Renata. Δεν νομίζω να την ξαναδούμε στα playoffs. Είναι εξαιρετικά δυνατό pick τώρα που έχουν βρει και τα πατήματα τους λίγο οι παίχτες με το συγκεκριμένο champion. Έχουν μάθει γενικά το playstyle της. Είναι πάρα πολύ δυνατή, αλλά έχει αφήσει ανοιχτή τη Zeri την οποία θα κλειδώσουν ευθύς αμέσως οι G2. Μ' αρέσει πάρα πολύ το Zeri, όπως μου αρέσει και το Jinx ακόμα, νομίζω ότι τα nerfs δεν είναι αρκετά. Το να φέρει κάπως δείχνει να το χτύπησαν τα nerfs, βέβαια και αυτός παίζεται πολύ και ίσως το δούμε κιόλας από μεριάς Vitality, οι οποίοι
Δεν έχουν ζέρι, έχουν χάσει την Jinx. Είναι ανοιχτή η Caitlyn. Και καλούνται να πικάρουν την Dekar. Τώρα η Caitlyn έχει δεχτεί την πολλά νέρφ. Την προτιμά ο Κάρτζι βέβαια. Είναι, αυτό έχει δεχτεί αρκετά νέρφ. Ο Nautilus είναι μια πάρα πολύ solid επιλογή στα χέρια του Λαμπρόφ. Κόβουν και τον Nautilus ζέρι, το οποίο ήταν αρκετά καλό. Υπάρχει ακόμα η επιλογή της Λεώνα βέβαια, αν θέλει να πάει προς τα εκεί ο τάργα μας. Να δούμε αν θα κλείσουν τώρα κάποιο mid laner να στερήσουν από τον Caps. Κάποιο jungler για το self-made, το Edicari μπορούν να το αφήσουν και για το Red 3. Και μου αρέσει πάρα πολύ ο Nautilus, γιατί όσο βλακώδες και να ακούγεται, είναι το μόνο πράγμα που μπορεί να κάνει κάτι στη Zeri έτσι. Mm-hmm. Το ulti δεν γίνεται το τζάρι Zeri, είναι το μόνο πράγμα που δεν μπορεί να το τζάρι. Όπως είπε η LeBlanc, θα έχει πολύ μεγάλη σημασία και βλέπουμε ήδη πάρα πολύ setup mm-hmm. από τη Vitality και νομίζω ότι η G2 πρέπει να αρχίσει ήδη να ανησυχεί. Lee Sin στα χέρια του self-made, με Nautilus LeBlanc πάρα πολύ επικίνδυνο, όπως και Zinza, όπως όλες αυτές οι aggressive ζούγκλες. Κάτι πρέπει να κάνουν εδώ οι G2 και κάνουν το Viego που δεν μου αρέσει καθόλου. Ναι, το Viego στο blind δεν μπορώ να πω ότι είναι η αγαπημένη μου επιλογή. Υπάρχει βέβαια το reset άμα πάρει τον Nautilus, το οποίο θα βγάλει value και κατευθείαν ίσως η πιο κλασική απάντηση απέναντι στη LeBlanc είναι η Lissandra. Είχε παίξει και στο προηγούμενο παιχνίδι με τη Fnatic Caps, αν δεν κάνω λάθος, και είχε πάει στο lane πάρα πολύ καλά. Είναι όντως καλή απάντηση στην LeBlanc Lissandra, ενώ η Lissandra είναι και καλούτσικο πικ γενικά θα πω εγώ, γιατί έχει root, έχει slows, έχει αυτό το passive. Το ult είναι πάντα χρήσιμο, μπορείς mm-hmm. να έχεις ένα ζώνη εκεί που δεν το περιμένει ο αντίπαλος. Έχει ανέβει γενικά τελευταία η Lissandra. Και νομίζω ότι αυτό δεν είναι μόνο ότι πικάρεις vs LeBlanc, ok ναι, δεν μπορεί να ματσάρει κάποιον Victor ή κάτι τέτοιο εννοείται, αλλά ακόμα και βγεις κάποιο άλλο assassin, παύλα, τόσο aggressive laner, ίσως είναι καλή η Lissandra. Ενώ αφέλειος λοκάρτο όπως είπαμε, με μπρομ στο μπαν. Υπάρχει κάποια Yumi, κάποια Λεώνα τώρα για τα αρχαία τάργα μας, θα δούμε τι θα επιλέξει. Νομίζω πως το Μπρόμ είναι αρκετά καλό μπαν, έχοντας από την άλλη μία LeBlanc, θα τη δυσκολέψει πάρα πολύ τη ζωή να βγάλει τα one shot. Το Lee είναι όπως είπες πάρα πολύ σωστά, θα φύγει εκτός από το Champion Pool της Vitality, συγκεκριμένα τα χέρια του Selfmade, θα ήταν πάρα πολύ καλό το setup το οποίο θα είχαν και να δούμε τι θα κλείσει τελευταίο η Vitality. Μπορεί να κλείσει Λεώνα, μπορεί να κλείσει Yumi. Νομίζω πως το Yumi είναι η καλύτερη επιλογή μαζί με μία Zeri και έχει ένα weak set στο topside. Hopstone. Θα πάνε όμως Wixed στο Broken Blade, τώρα που το ξανασκέφτομαι. Θα πάνε με κάποιο tank στο top lane. Εντάξει, πάει το Yumi. Φεύγει Yumi λοιπόν. Ναι, κοίτα, σίγουρα θα πικάνουν jungle Vitality εδώ έτσι. Οπότε το Broken Blade αναγκαστικά θα πάει blind. Να δούμε τι θα κάνει blind. Και ίσως μπανάρει και κάποιο Jax εδώ για να πάει για κάποια Camille. Jace λοιπόν στο ban. Τώρα μυρίζει Kennen, μυρίζει κάτι σε NAR, κάτι τέτοιο. Τον NAR έχει μείνει ανοιχτό. Από ό,τι φαίνεται. Να δούμε αν θέλει να το στερήσει εδώ η ομάδα των Vitality, αν και δεν νομίζω, εγώ θα πήγαινα ζούγκλα στη θέση τους. Εφόσον έχει δείξει ήδη, το Viego μπορεί να παίξει κάποια πράγματα. Βέβαια, του έχουν στερήσει τρεις jungler του self-made. Το Zinzao είναι ακόμα μια επιλογή και θα πω ότι είναι και καλή επιλογή κιόλα απέναντι σε μια Zeri. Kha'Zix. Να το σου. Zinzao. Βαρετό, είναι πολύ βαρετό, αλλά είναι το πιο, ένα από τα πιο solid jungler. Έχει πέσει λίγο. Μιλώντας για το meta reference, αλλά παραμένει ένα πάρα πολύ solid pick. Και τώρα, η G2 καλείται να κλείσει support και top lane. Να δούμε βέβαια τι θα επιλέξει το τάργα μας. Από ό,τι φαίνεται δεν φοβούνται τη Λεώνα. Όλα μπρο με τον Garzy, mm-hmm. γενικά η Vitality. Εγώ Λεώνα νομίζω θα λοκάρουν εδώ. Λεώνα με Gnar. Είπαμε τον Gnar, λοκάρεται. Και βέβαια το πρόβλημα με τη Λεώνα είναι ότι δίνεις πάρα πολύ καλό tenacity value στην Vitality. Δεν θα το δούμε. Είναι nas support. Έχει, νομίζω αυτό το παίρνεις VS Zeri το παίρνεις. Οπότε δεν νομίζω να το δούμε. Το τυζάρουνε. Το Nasus Dogino. Δεν υπάρχει περίπτωση να το δούμε τώρα. Όχι, εντάξει. Απέναντι σε Αφίλιος δεν είναι καλό. Και σε Καλίστα θα ήταν καλό απέναντι. Nautilus, LeBlanc, όλα αυτά θα τα κάνεις με Nasus. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι. Λεώνα νομίζω. Ρακάν. Οκ. Οκ. Μ' αρέσει και δεν μ' αρέσει. Γενικά, όπως είπα, αν πάρεις Λεώνα, βγάζουν όλοι τενάστη στα ρουν, στις μπότες και όλα αυτά και γίνεται Γιούλης και η Lissandra μαζί με τη Λεώνα. Οπότε δεν θέλουν κάτι τέτοιο. Να γίνει G2, λοκάρουν τον Rakan που και αυτός έχει κάποιο charm, κάτι πράγματα που μπορεί να κάνει σε reduce, αλλά δεν θα το δούμε. Ενώ ο Targa μας κάνει hover ένα dog και ο Λαμπρόφ κάνει hover ένα clone. League of Legends 2022. Μ' αρέσει, Καμίλ, το σχολιάσαμε κιόλας. Και είναι ένα καλό match πάνω στον NAR. Ό,τι μπορεί να επιδείξει πάνω στον NAR είναι καλό έτσι. Mm-hmm. Είναι αυτό Wukong, είναι Καμίλ, είναι ακόμα και κάποιο Jax, ίσως αν είσαι πολύ confident πάνω στο champ. Λοκάρει λοιπόν την Καμίλ εδώ. Ο Αλφάρι, δύσκολο βέβαια το έργο της Καμίλ. Το μόνο καλό είναι ότι η Vitality είναι ότι μπορεί να κάνει πάρα πολύ εύκολα lockdown τη Zeri έτσι. Nautilus ulti, Καμίλ ulti. Μπορεί λοιπόν να περάσει πάρα πολύ damage πάνω της όσο είναι λοκαρισμένη. Βέβαια μετά έχεις να αντιμετωπίσεις Rakan με όλο αυτό το peel. Gnar, Mega Gnar, το CC της Lissandra. Φοβάσαι και μη δώσει κάποιο reset στο Viego. Οπότε είναι λίγο δύσκολη δουλειά και του Αλφάρι και του Πέρσι και του Σέλμπερτ σε αυτό το game.
Ναι, η αλήθεια είναι πως μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ από μεριάς Vitality το Lockdown, το οποίο έχουν κατευθείαν πάνω στη Zeri. Υπάρχει, όπως είπε, στο Gap Closer και από το Top, υπάρχει και από το Jungle. Έχεις και ένα Nautilus στη Φαρέτρα, σαν λέγεσαι Vitality, που κάνει τη δουλειά σου πάρα πολύ πιο εύκολη. Αλλά πρέπει πράγματι να προσέχεις, δεν θες να δώσεις τα reset στο Viego, δεν θες να βγάλεις τη Zeri μπροστά στο early game. Και όπως είπαμε και στο pre-game, η ομάδα της Vitality θα κοιτάξει να παίξει προς το top set. Θέλεις να βγάλεις την Camille μπροστά, δεν θες για κανένα λόγο να αφήσεις free lane σε ένα Gnar. Νομίζω βέβαια ότι το draft το δίνω προς τη G2 για το πρώτο game. Νομίζω ότι αυτό το front-to-back comp που έχουν χτίσει είναι πολύ καλύτερο. Mm-hmm. Έχεις και το Viego, δηλαδή πέρα από το σκοτώνεις το πρώτο target και είσαι ήδη 4v5, μετά Viego παίρνει και το form, γίνεται πάρα πολλά πράγματα μετά μέσα στο fight. Οπότε το δίνω προς τα εκεί, είναι πάρα πολύ δύσκολο να σκοτώσεις αυτή τη Zeri. Δηλαδή, ο μόνος τρόπος που βλέπω είναι τα ults, όπως είπα, να περνάμε και στο game σε σειρά. Περνάμε λοιπόν και στο game. Aggressive runes από τον Αλφάρι. Δεν έχει το flash σου βέβαια, και εγώ γενικά σαν το planner, όταν έχω δύσκολη δουλειά σε ένα game, θέλω να έχω το flash μου, να το τζάρω κάτι παραπάνω. Δεν θα το έχει ο Αλφάρι σε αυτό το παιχνίδι. Mm. Πολύ πιο εύκολο να τον σκοτώσει η ομάδα των G2. Ενώ ακόμα και το grasp μου φαίνεται περίεργο σε αυτά τα range lanes. Σαν να μην ναι. χρησιμοποιείς καθόλου. Ναι, και μου φαίνεται περίεργο το grasp κυρίως από τη μεριά του Broken Blade. Έχουμε συνηθίσει περισσότερο ένα fleet footwork πάνω σε ένα Gnar, είναι αρκετά πιο safe. Αλλά από ό,τι φαίνεται θα κοιτάξει να παίξει πιο aggressive trades. Εδώ self-made πρέπει να προσέξει, δεν νομίζω να πάει στο pixel brush. Εκεί πέρα βρίσκεται ο Broken Blade μαζί με τον Γιάνκος, θα πάει εν τέλει Slow. Και θα πιάσει το engage, flash κατευθείαν από το Lambrov, θα φροσάρει το flash του Γιάνκος. Πάρα πολύ καλό trade εδώ, ο Lambrov έχει και το hex flash. Βέβαια πρέπει να προσέχει λίγο στο lane τώρα, που ξέρουμε ότι η Zeri δεν είναι το πιο δυνατό pick μαζί με το Rakan, οπότε δεν θα έχει τρελό πρόβλημα. Βέβαια ο Γιάνκος μπορεί να κοιτάξει για κάποιο gank. Mm-hmm. Την ίδια στιγμή που μιλάμε, βέβαια ο Perks χρησιμοποίησε τον distortion, αν δεν κάνω λάθος, ναι, και έβαλε και ένα γουρντάκι για να δει το red buff του Γιάνκος. Ο Γιάνκος ο οποίος ξεκίνησε από το top side. Εδώ ο Perks ήξερε ότι ο Caps έχει Q. Γιατί νομίζω ότι αν η Lissandra είχε W εκεί πέρα, τον έκανε one shot ο Perks, πραγματικά με το aftershock. Αλλά anyway, λυσάρι τον bottom Vitality επίσης λίγο περίεργο κατά τη γνώμη μου. Άρα τώρα στο lane ο Lambrov δεν έχει το flash του και δεν έχει aftershock, δεν έχει γενικά πολύ survivability αυτός ο Nautilus, πρέπει να προσέχει λίγο. Να σχολιάσουμε κιόλας ότι ο Karjee πήγε στην επιλογή του Fleet Footwork, ενώ στο level 1 ο Alfari ήδη περνάει λίγο damage πάνω στον Broken Blade, έχοντας ανοίξει το tactical sweep. Τρώει και πολύ damage πίσω ο Alfari, βέβαια βγαίνει κερδισμένο, δεν θα ποτέ πήγε μέγανο. Ο Lambrov εδώ λίγο περίεργα αυτά που κάνει. Πολύ aggressive παίζει Vitality γενικά. Και πάρα είναι, πολύ όπως είπα, δεν έχει και το aftershock έτσι. Level 2 εδώ, ο Lambrov έχει πρόβλημα και σίγουρα θα χάσει πάρα πολύ HP. Oh. Ήδη χάνει πάνω από το μισό του HP. Okay, δέχτηκε και λίγο HP πίσω τάργα μας, ο οποίος βέβαια έχει βγάλει το κλασικό μπισκοτάκι combo με το Time Wrap Tonic. Ο Caps θα περάσει αρκετό damage πάνω στον Perks, θα προκάρει και το δικό του aftershock, ενώ τώρα ο Γιάνκος παραμονεύει στο mid-side και εδώ πέρα πολύ καλό το flash από τον Perks, θα τριντάρει λίγο damage πίσω και θα ζήσει. Πολύ καλό το flash του Perks, όσο καλό είναι και αυτό που έκανε ο Γιάνκος γενικά, γιατί δεν το περίμενε καθόλου Perks από τη φάνη και είχε αγκαλιάσει και το θάμνο οριακά εκεί και έφαγε ένα πάρα πολύ free gank από ένα βρίκο που δεν έχει flash καν. Mm-hmm. Συνήθως δηλαδή τριντάρεις flash για flash, τώρα ο Perks χάνει εδώ το flash του άδοξα και ο Caps νομίζω ότι έχει το πάνω χέρι σε αυτό το lane, το wave είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και ο Alfari κάνει ένα κακό hook shot, θα φάει και ένα tower shot και ναι. Το threat είναι even στο top. Και το wave είναι σε λίγο περίεργη θέση για τον Alfari, όχι, γίνεται slow όπως και πιέζει προς τα κοινών. It's okay. You hate to see it. Εν τω μεταξύ, όποτε κάποιος χάνει κανόνι, πρέπει πάντα να το δείχνει ο observer. Έρχεται. Όχι, εντάξει, κάψινε. Κάψινε, εντάξει. Ναι, το είδα να το αργεί και λέω τι κάνει. Για κάτσε. Ένα self-made έχει ολοκληρώσει σχεδόν το full clear του, μόνο με τα golems που σκύπαρε και καθαρίζει τον bot grab. Ενώ ο Γιάνκος δεν θα καθαρίσει κανένα grab από ό,τι φαίνεται. Καθώ ο self-made θα κουμηθεί προ το δεύτερο. Και ο Lambrov παίρνει το level 3 με αυτό το γορδάκι στο river. Υπάρχει σίγουρα και το info για το που βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο Γιάνκος. Θα τον δει τώρα. Ενώ ο Lambrov έχει πάει και αυτό να βάλει κάποια πιο deep γορδάκια μέσα στο jungle τη G2. Τώρα, ο self-made θα κινηθεί να πάρει και το δεύτερο Scuttle Crab δικό του, ενώ χτίζεται ένα slow push από τον bot set της Vitality. Έχουν πέσει τα pings πάνω στο Γιάνκος. Βέβαια ο Γιάνκος φαίνεται να θέλει να σκοτώσει το Lambrov εδώ πέρα που δεν έχει το flash όπως είπαμε. Βέβαια όπως είπα έχουν πέσει τα pings πάνω στο Γιάνκος και δεν έχει πολύ περιθώριο να κάνει κάτι εδώ. Ενώ υπάρχει κάποιο trade εδώ στο bot, αν δούμε αν ο Lambrov θα κουκάρει, από ό,τι φαίνεται δεν θα το επιδείξει. Θέλει.
Ψάχνει πρώτα το Ότατα, καθώς φαίνεται. Ο Λαμπρόφ πριν χαλάσει το δικό του Q, όπως και να έχει τώρα, έχοντας χτίσει ένα Slowpus, βασικά το κράσαρε στο Wave του Perks, ο Caps κάνει το δικό του reset. Έχει και το Teleport, το οποίο θα χρησιμοποιήσει ευθύς αμέσως και θα επιλέξει να πάρει δύο Tomes. Πάρα πολύ aggressive build εδώ ο Caps. Γενικά δεν θα δει να πάρει κάποιο ML, θα δει να πάρει καν mana ή κάποιο Dragon's Ring. Κατευθείαν στεγνό AP για τη Λισάνδρα, που ίσως κοιτάξει να κάνει κάποιο solo kill τον Perks, ο οποίος δείχνει λίγο επιρρεπής προς τον παρόν, ενώ ο Γιάκος καλύτερο τον Broken Blade και από ό,τι φαίνεται η Vitality πάνε να κάνουν κάτι aggressive. Ναι, ο Selfmade κινείται προς το topside, το Αλφάρι πιέζει το Wave και πρέπει να προσέξουν, γίνεται το hookshot, εμφανίζεται τώρα ο Γιάνκος και πράγματι ο Αλφάρι παίζει με Teleport και Ignite. Νάτος τώρα και ο Selfmade δεν θα πιάσει το Wind Becomes Lightning, απλά πρέπει να βοηθήσει τον Αλφάρι να πιέσουν το Wave και να κάνει reset. Αρκετά CS πίσω βέβαια βρίσκεται ο Αλφάρι, ήδη είναι τουλάχιστον ένα wave πίσω, ενώ θα δούμε κάποιο 2v2 εδώ. Selfmade είναι σχεδόν out of mana, έχει πετάξει όλο το spell πάνω στο wave. Το Broken δεν το κάνει slow. Stun δεν το πιάνει. Oh. Πολύ close. Χάνει βέβαια πριν το αλφάρι πάλι και XP και gold. Και το wave μπορεί να το κρατήσει πάρα πολύ καλά ο Broken Blade εδώ πέρα. Θα χρειαστεί να κάνει σίγουρα το teleport το αλφάρι ο Broken Blade. Ναι, δεν ξέρω. Δεν το κράτησε το wave. Okay. Ένα πολύ ωραίο trade πάνω στο Caps εδώ πέρα. Το παίρνω πίσω αυτό που είπα πριν. Και με level advantage εδώ, ο Caps δεν κατάφερε να πει κάτι παραπάνω σε αυτό το trade. Όσα είπε ο Perks, εδώ βλέπουμε στο bot, διπλό root από τον Garzy, root πάλι και Ignite hook πάνω στον Fly και τον Λαμπρόφ θα πιάσει τον τάργα μας, θα τον κάνει και αυτό root. Πάρα πολύ damage πέρασαν πάνω στο Edicari της G2 και κάπως έτσι παίρνει πίσω το tempo στο lane του η Vitality. Ακριβώς, ένας αφέλης που δεν έχει πετύσει ούτε ένα ποτάκι, παίζουν πάρα πολύ όμορφα το bot lane εδώ η Vitality, ενώ ο Garzy για άλλη μια φορά νομίζω μπορούσε να το φιτζάρει στο wave, δεν θα το επιλέξει, το κάνει push για κάποιο λόγο που προφανώς έχει ξέρει καλύτερα weapon, από εμάς. Το flame throw. Ακριβώς, κάνει full push, θα χάσει αυτό το wave offline και τώρα θα πάρει ένα free recall ο Garzy. Mm-hmm. Και είναι αυτό που είχα αναφέρει και στο pregame ότι Αλφάρι, πρέπει να κάνει hooks εδώ, είναι για λίγο καλύτερο το bot lane της Vitality, ο Αλφάρι δέχεται πάρα πολύ damage από τον Broken Blade, αλλά δεν τον νοιάζει ιδιαίτερα. Ψάχνει κάποιο aggressive movement τώρα που είναι Minignar, πιάνει το Hextech ultimatum, αλλά υπάρχει το flash από τον Broken Blade. Εδώ πέρα δεν έχει αλφάρι, θα τον καϊτάρει τώρα ο Broken Blade, ίσως είναι νεκρός αλφάρι. Δεν έχει hooks εδώ για πάρα πολύ ώρα, θα πέσει στο χορτάκι του στάμνο. Τι αλφάρι. Δεν μπορεί ο Broken Blade, αλλά πάρα πολύ close. Ο Broken Blade που έκανε την ult, την είδαμε. Ο Broken Blade την είχε κάνει προηγουμένως στο wave, αν δεν κάνω λάθος. Περίεργο, εγώ πιστεύω ότι έχει το Meganer εκεί, ενώ υπάρχει. Δεν έκανε το recall ο Broken Blade. Οκ, σίγουρα έχουμε dive εδώ πέρα με το επόμενο wave το οποίο θα πιέσουν. Περνάει βέβαια πάρα πολύ damage πάνω στον αλφάρι. Δεν μπορεί να το κρασάρει με τίποτα. Πρέπει να το πιέσει με το selfmade. Οπωσδήποτε. Δεν μπορεί με τίποτα. Ο selfmade όπως είπες πρέπει να πιέσει το wave, δεν θα το κάνει καν. Ενώ πάει για το φυτό αλφάρι, ο Broken Blade κοντεύει στο mech. Όπα, τι έψιλον είναι αυτό. Βλέπει λάμπρο εδώ ο Γιάνκος, βέβαια είναι εκεί και ο αλφάρι. Και νομίζω ότι υπάρχει ένα πολύ καλύτερο game plan από το Zito. Τώρα το wave που πήγε στον selfmade. Όλο στο selfmade. Ο αλφάρι έχασε ένα ολόκληρο wave και θα ψάξουν για ένα 3v2 στο topset. Το hookshot θα βρει στόχο. Κατευθείαν first blood για τον selfmade. Πολύ καλό το hook από τον λαμπρό, ο οποίο θα κάνει flash για να μαζέψει το kill πάνω στο Γιάνκος. Και με κάποιο μαγικό τρόπο αυτό το dive βγήκε. Νομίζω λίγο περίεργα πλέον από το Zito εν τέλει. Έχει flash ο Broken Blade, δεν βάραγε το wave για να πάρει Meganer πιο γρήγορα. Zinzao effect. Ήρθε ο Zinzao στο και έκανε Y μακριά. Zinzao effect. Πάτησε Y στο wave ο Zinzao και για κάποιο λόγο έκανε Y έξω. Ο Broken Blade λίγο περίεργο, ενώ ο Perks εδώ πάρα πολύ low. Πρέπει να προσέχει, έχει ένα μπισκότο βέβαια στην μεντορή του. Ενώ ο Caps είναι πάρα πολύ δυνατός αυτή τη στιγμή και έχει άλλο ένα Corrupting Potion. Καθώς ο Perks κάθεται και νομίζω ότι είναι σε one shot range εδώ πέρα. Ναι, και πλησιάζει και ο τάργα μας από τον bot side, αλλά είναι κοντά του και ο selfmade για να τον προστατεύσει σε περίπτωση κάποιου dive. Απλά θέλει να καθαρίσουν το wave, θα το κάνει και ο Perks τώρα πρέπει να κοιτάξει τη reset. Πάμε να δούμε βέβαια και το replay από τον dive της Vitality. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ το replay. Ο Broken Blade, όπως είπα νωρίτερα, δεν έχει τσαρτζάρει καθόλου το Meganer. Δίνει ένα διπλό hookshot στον αλφάρι με stun. Πολύ όμορφο play και από τον selfmade και από τον Λαμπρόβ. Γενικά πολύ ωραίο switch του άγκρο εκεί πέρα. Δεν πεθαίνει κανείς, βέβαια δεν παίρνει τα πράγματα που θέλουμε ο αλφάρι, έτσι. Mm-hmm. Παίρνει ο διπλασίς βέβαια κάτι, είναι και αυτό, αλλά τον βλέπουμε να είναι αρκετά πίσω, σχεδόν 20S. Η ομάδα της G2 εκμεταλλευόμενη το reset το οποίο έκανε ο Perks, κοιτάζει και με το rotation του τάργα μας εννοείται και θα κάνει δικό της το πρώτο objective του παιχνιδιού στο ένα το μόλις λεπτό, με αυτό να είναι το Rift Herald. Και έχει ρεσάρει και τα Mercredes όπως είπαμε ο Perks εδώ πέρα, ό,τι support για να παίρνει G2 αυτό το τενάστη θα βγάζει σίγουρα value vs μια Lissandra, ένα Gnar, έναν ακόμα και Viego που αν μειώσει το stun του ίσως ξεφύγει κάποιο όντοκ το οποίο θα σήμαινε θάνατο. Για εσένα και θα δούμε πολύ πιο ήρεμα πράγματα στο mid τώρα, μιας και αυτή η LeBlanc δεν θα τρώει damage από τη Lissandra πλέον. Τι έκανε ο Flaker?
Απλά και εδώ λύσαι λίγο το Red, ίσως για να κάνει delay το self-made. Ναι. Δεν τα κατάφερε. Ναι, βέβαια, ναι. Ίδιο πράγμα είναι, δεν έφτιαξε κάτι. Ενώ παίρνει ένα aggressive play εδώ, δεν θα περάσει πάρα πολύ damage, δεν θα δεχτεί καθόλου πίσω βέβαια. Ενώ καθαρίζει τώρα το vision των Vitality G2, ο Caps θα το δει το goal, το εγώ το είδα. Mm-hmm. Και κάπως έτσι η Vitality έχασε με το Rift Herald, αλλά κατάφερε να πάρει δύο από τα camps του Γιάνκος. Ο Γιάνκος ο οποίος παραμένει προς το bot set, παίρνει τα crags και θα κοιτάξει για να πετάξει το Rift προς το bot, να δώσει περισσότερα πράγματα στο Flaked, να κάνουν secure και τον πρώτο Drake του παιχνιδιού. Είναι κοντά βέβαια και ο Selfmade, οπότε δεν ξέρω αν είναι η καλύτερη επιλογή. Είναι κοντά ο Selfmade, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό να σημειώσουμε. Έτσι, έχει το Whip, έχει το Longsword, έχει ακόμα και το Kill Gem του, το οποίο του προσφέρει παραπάνω τάνκινες και CDR, οπότε πρέπει να το σεβαστεί αυτό η G2 προς το παρόν και νομίζω είναι και το μόνο σημείο του Jin Zhao που είναι πάρα πολύ δυνατός, έτσι, αυτά τα 6 με 12 λεπτά ας πούμε. Μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα η αλήθεια είναι στο early game με ένα Jin Zhao και τώρα όπως είπαμε προηγουμένως ο Γιάνκος παραμονεύει να ρίξει το Rift Herald στο bot set, αν δεν κάνω λάθος δεν έχουν πέσει plates από μεριάς G2. Έχει πέσει μόνο ένα plate. Οπότε θα χρειαστεί να το χτυπήσουν λιγάκι. Δεν χρειάζεται να ρίξουν και όλο τον πύργο εδώ, οι G2 το ξέρουν κιόλα. Βέβαια, ο Γιάνκος όπως είπε δεν θα περνήσει το βαλέτο από ό,τι φαίνεται. Και έχουν βγει τα κάμψη στο top τώρα, άρα θα δούμε σίγουρα αυτό το vehicle να κατευθύνεται προς τα εκεί. Και θέλω να δω αν θα κάνει path προς το bot ή θα βάλει το Herald στο top. Πάντως στο mid λίγο δύσκολο θα δούμε. Ναι, η αλήθεια είναι πως στο mid δεν πρόκειται να πέσει το Rift Herald. Το Perks τώρα χτύπησε και αυτό στο level 9. Γενικά ο Γιάνκος είναι σε ένα πάρα πολύ καλό state. Δεν έχει καταφέρει να πάρει κάποιο kill, αλλά έχει κάνει τουλάχιστον neutralize την LeBlanc, το οποίο θες να κάνεις στο early game. Δεν θες να τη δώσεις κάποιο early lead, να βγει item πάνω από σένα και έχει ολόκληρο μύθικο Caps. Έχει εδώ στο Mythic του Caps, ο οποίο είναι το έπεσε εδώ. Ενώ ο Λαμπρόβ πάνω από τον τοίχο κοιτάει να κάνει hex flash. Και ο Caps. Χάσουνε τον Caps. Ο Perks είναι πάρα πολύ χαμηλά HP. Θα φλασάρει μακριά. Ignite κατευθείαν πάνω του. Και ακόμα ένα kill για τον self. Με το τάργα μας τώρα έχει βρεθεί σε μια αρκετά περίεργη θέση. Ο Λαμπρόβ θα το κάνει την ulti. Ο self με τη συνεχίζει και τον κυνηγάει. Και ο Perks είναι κοντά. Τώρα βέβαια κλείνει και ο Flaked. Πλησιάζει βέβαια και ο Karzy. Και είναι περισσότερα τα άτομα self-made από μεριά Vitality. Πολύ έχει ψηλά και το root gun, αλλά δεν θα συνεχίσουν πάνω στην G2. Σταματάει εδώ το play, να δούμε αν θα ξεκινήσουν και το Draco ή Vitality, από ό,τι φαίνεται θα το ξεκινήσουν. Όπως είπαμε, δεν σέβονται γενικά το αντιμετωπίσμα του Selfmade, όπως έχει τον Goldrinker. Έχει μεν το Everest στο Caps, αλλά τι προσφέρει αυτό. Δεν προσφέρει healing, δεν προσφέρει πάρα πολύ damage, δεν προσφέρει ό,τι προσφέρει το item του Jin Zhao, όπως και το item της LeBlanc, έτσι. Έχει πάει mm-hmm. για το Mercredits, ο Perk σίγουρα του έωσε τη ζωή εδώ πέρα. Θα το δούμε και στο replay, λοιπόν. Περνάμε, ξεκινάει ένα τέτοιο mid, ένα Vienna πάλι, ενώ είναι και δύο ζούγκλες. Θα φάει το ulti Lissandra, αλλά δεν είναι καθόλου αρκετό. Και νομίζω ότι το primary damage καλύτερο του είχε ο Perk, το πάει ο Φλόνος. Ναι. Τη ulti του Viego, πάρα πολύ περίεργο. Αυτό πέφτει σχεδόν όλο ο πύργο. Ο Αλφάρι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ο Αλφάρι είναι ήδη 25 CS πίσω, θα κάνει ένα aggressive hookshot βέβαια και έρχεται κατευθείαν teleport και από τον Perks για να κρατήσουν το wave. Οκ, το turret δεν έπεσε εν τέλει στο top set, θα μένει αρκετά πιο πίσω. Ο Αλφάρι είναι ο Perks τώρα μαζί με τον Λαμπρόφ κοντά ψάχνει να σταματήσει κάποιο recall ή να βρει και κάποιο pick. Περνάει λοιπόν μπροστά στα Gold Top Broken Blade, ίσως για πρώτη φορά στο game μετά από το επιτυχημένο dive που έκανε η Vitality στο top, καθώς είναι πάρα πολύ πίσω ο Γιάνκος, έχει ολοκληρώσει τον Gold Drinker ο Selfmade και έχει πάρα πολύ Gold στο pace, ενώ πρέπει να έχει πρόβλημα. Hex Ultimatum κατευθείαν πάνω του, έχει πέσει και το Ignite, πολύ ωραίο flash και κακό που κάνει ο Λαμπρόβ, ενώ στο bot shot κατευθείαν η ulti από τον Karzy, ο οποίος δεν έχει αρκετό damage για να αποτελειώσει τον Flaked, αλλά τώρα πλησιάζει προς τα εκεί και ο Selfmade και ο Targa μας. Ο Targa μας βρίσκει τον jungler της Vitality, ο οποίος θα ψάξει κάποιο engage, όχι, απλά θα φύγει μακριά. Λέει καλησπέρα λοιπόν στο Selfmade. Ο Targa μας στο Selfmade έχει το flash του. Αναγκάζεται να φύγει. Ναι, έρχονταν και ο Γιάνκος. Έρχεται και ο Caps βασικά είναι το main πρόβλημα του Selfmade νομίζω. Και εδώ ίσως έχει πρόβλημα η Vitality. Σμαϊτάρι το ακόμα και φεύγει ο Selfmade πάρα πολύ όμορφα. Ενώ ένα περίεργο play από το Λαμπρόβ νόμιζε ότι το kill θα ήταν πολύ free. Δεν θα κοιτάξουν για κάτι εδώ κάτι γνώμη, ούτε πρέπει. Πήρανε το flash του Broken Blade, το οποίο είναι ok. Ήταν πολύ okay. εύκολο το kill, έκανε μισκάλπιλέτη και την ulti της Καμίλο Λαμπρόβ, ενώ 610 gold στην τσέπη του Broken Blade από αυτό το πύργο, ο οποίος στο base έχει Trinity και παραπάνω items. Είναι σίγουρο Trinity στα χέρια του Broken Blade. Και παραπάνω, κανένα chain vest. Βλέπουμε βρίσκεται σχεδόν 1000 gold μπροστά απέναντι στον Αλφάρι, βρίσκεται και ένα level πάνω, ο Perks δεν θα καταφέρει να σταματήσει το recall του Caps, ο οποίος βρίσκεται στα ίδια level, αλλά έχει ολοκληρώσει τώρα και τις μπότες και ο Caps επιστρέφει στο mid lane. Και
τα πόσα σε πίσω είναι ο Γιάνγκο, αυτό θυμίζει λίγο Canyon Vis Peanut. Πάρα πολύ. Πραγματικά πίστευτο game από τον Selfmade και δεν είναι ότι έχει κάνει power farm ή κάτι τέτοιο. Είναι εκεί που είναι ο Γιάνγκο και τι δύο φορέ. Έχει κάνει counter τα ganks και είναι διπλάσιε αυτή τη στιγμή ο Jungle το Vitality. Δύο levels πάνω, αυτό ο Ζινζάο. Όσο και να λέμε ότι πέφτει στο mid game, αν είσαι τόσο μπροστά, δεν πέφτει που να σε τραβάνε πραγματικά. Και είναι και ένα από τα καλύτερα pick του Selfmade σε αυτό το split τουλάχιστον. Ένα pick το οποίο έδειξε να ταιριάζει περισσότερο στο playstyle του συγκριτικά με όλα τα υπόλοιπα meta champs. Και τώρα η ομάδα της G2 ψάχνει κάποιο dive στο bot, ενώ ο Λαμπρόφ με τον Κάρζι έχουν δει και τον Broken Blade και τον Targa μας και κάθονται ακόμα. Ναι, και είναι mini εδώ, Broken Blade. Είναι όλοι μακριά. Πάρα πολύ aggressive position και εν τέλει θα... Πρέπει να φύγω. Γιατί κάθονται ακόμα ο Κάρζι με τον Λαμπρόφ. Οκ, okay, σπρώχνουν το wave. Νομίζω ότι πώς θα dive αυτό το πράγμα, δεν ξέρω. Ειδικά αν είσαι mini έτσι, αν είσαι mega ή έστω κοντά σε mega, το καταλαβαίνω. Ότι κάποια στιγμή θα γίνει Meganar, θα κολλήσει δύο άτομα στο τοίχο, το καταλαβαίνω, οκ. Okay. Η μόνη λογική εξήγηση είναι ότι ο Broken Blade εδώ είδε ότι ο Αλφάρτη έχει χτίσει ένα σλόπ στον τόπο. Οπότε μέχρι να κρασάρει το wave, έχω το προνόμιο να κάνω ό,τι θέλω στο χάρτη. Οπότε δοκιμάζει κάτι στον bot, το οποίο δεν δουλεύει και επιστρέφει στο lane του. Ο Αλφάρη θα πιέσει πράγματι αυτό το wave, ενώ ο Perks θα κοιτάξει να περάσει λίγη ζημιά πάνω στον Caps. Δεν θα τα καταφέρει εν τέλει χάρη στο Aftershock και το Bone Plating το οποίο έχει ο midlaner της G2. Ενώ τώρα ο Λαμπρόφ θα πιάσει τον Targa μας, πρέπει να προσέχει. Εν τέλει θα καταφέρει να γλιτώσει πολύ εύκολα με ένα Grand Entrance. Δεν μ' αρέσει γενικότερα όπως παίζει ο Λαμπρόφ αυτό το game. Τώρα ας πούμε πετάει το ping του πάνω στον Blaskon. Για ποιο λόγο είσαι ένα V1 με τον Targa μας, δεν νομίζω να του κάνει κάτι εδώ. Πάλι περίεργο. Πολύ περίεργο. Πάλι, εντάξει, παίρνει το pink. Λίγο unreasonable γενικά όλα αυτά. Θέλω να παίξω για τον bot πύργο, βέβαια, ο οποίο κατά τη γνώμη μου ήταν αρκετά free στο συγκεκριμένο σημείο του game. Ενώ Κάρζι τον βαράει τσάμπα. Δεν βαραίνει με τα ξηράφια για κάποιο λόγο και το γυρίζει. Εντάξει, τα κρατάει. Και το αποτελειώνει. Το πετάει και πέταξε το wave. Anyway, ένα πολύ καλό play τη Vitality. Ξέρουν βέβαια που υπάρχει το Vision από μεριά G2, ενώ ο Τρεντάριο Γιάνγκο στο δεύτερο χέρι του παιχνιδιού στα χέρια τη G2. 2-2 Herald κιόλα. Πράγματι, εδώ το Targa μας θα κόψει το reset του Λαμπρόφ και πολύ θα σημαντικό. Το κάνει και ακόμα μια φορά από ό,τι φαίνεται. Έχει δει και το reset του Κάρζι, δεν θα πλησιάσει σε θέση βολή. Ενώ ο Perks δέχεται πάρα πολύ damage από τον Broken Blade και τον Caps. Και με αυτό το Rift Herald θα πάρουν και το mid lane target η ομάδα της G2. Ακριβώς. Δεύτερο κατά σειρά πύργο. Και δεν είναι σε θέση να απαντήσει η Vitality εδώ, γιατί έκοψε ο Targa μας πολύ όμορφα το recall του Λαμπρόβ και από ό,τι φαίνεται ο Λαμπρόβ έχει αργήσει. Αυτά τα 2 με 3 δευτερόλεπτα τα οποία χρειάστηκαν για να καρθάρει αυτό το Herald στο δεύτερο πύργο. Τον Vitality G2 νομίζω έχουν πάρει λίγο το τιμόνι του game, είναι πολύ πιο αποφασισμένοι και ξέρουν τι κάνουν. Εδώ μπορεί να πιάσει κάποιον ο Λαμπρόφ, δεν θα δυστόχω με την Άγκυρα και τώρα είναι 5 εναντίον 4. Έχει βέβαια το teleport ο Αλφάρι, ο οποίος πρόχνει πάρα πολύ επιθετικά στο top. Σε το self-made θα πιάσει κατευθείαν τον damage πολύ πάνω στον Targa μας. Γίνεται το engage από τον Κάψιο, ο οποίος κάνει κατευθείαν τη δικιά του ulti πάνω του. Teleport τώρα έρχεται από τον Αλφάρι, νεκρός είναι ο self-made. Θα πάρει το σαντάνο Γιάνγκος και παίρνει και τα reset. Ο Perks είναι χαμηλά XP, ο Λαμπρόφ θα πιάσει το hook πάνω στο Broken Blade, το οποίο θα πέσει μόνο ζωντανός είναι ο Γιάνγκος. Και τώρα ο Γκάρζι θα μαζέψει το triple kill και κάπως έτσι ace για την ομάδα της Vitality. Κυριολεκτικά νομίζω ότι ο Γιάνγκος θα πάρει 5 kills από το fight. Ο Γκάρζι βέβαια κάνει ένα τέλειο flash cleanse και ζει. Τέλειο fight και από τις δύο ομάδες. Μόνο ένα πήρε εν τέλει. Ναι, μόνο ένα πήρε double kill ο Broken Blade κάπως. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς. Νομίζω ότι κάτι έχασε στην πορεία και ο Γιάνγκος. Πίστευα ότι όντως ήταν πολύ καλύτερο πλέον για τους G2. Από ό,τι φαίνεται, οι Vitality βγαίνουν νικητές και μπαίνουν καθένα και στο replay. Λοιπόν, ξεκινάμε με το γεγονός ότι η ομάδα της G2 έπαιξε το fight, ενώ κοίτα πώς HP ήταν ο Targa μας. Ο Targa μας κυριολεκτικά θα έμπαινε και θα πέθαινε κατευθείαν. Φόρησαν κατευθείαν την ulti από τον Caps, δέχτηκε πολύ damage βέβαια ο Selfmade και ο Λαμπρόφ, αλλά απλά άνοιξε την ulti του ο Selfmade, τάνκαρε τα πάντα και πολύ καλή δουλειά από τον Αλφάρι στο backline. Τώρα τι έγινε εδώ. Και τώρα εδώ πέρα απλά τον έκανε ρου το Λαμπρό. Εδώ νομίζω δεν έκανε hookshot ποτέ ο Γιάνγκος με την Καμίλ. Νομίζω ότι και σκότωσε τον κλόνο. Ναι, αν έκανε hookshot και μετά όλη την πιέγω, ίσως βλέπαμε άλλο fight. Anyway, πολύ ωραία πλέον ο Γιάνγκος. Κατάφερε να σκοτώσει τα τρία άτομα της Vitality. Ένα fight το οποίο δεν έδωσε καν τον δράκο στην Vitality. Και ο Σέρμεν εδώ έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Το πρόκειται να τον βαράει ασταμάτητα με αυτό το Midnar. Γίνεται mega βέβαια. Κοντεύει και στο Thorn Mail. Μπρόκυπλε δεν με χαλάει καθόλου να σου πω την αλήθεια. Καλό είναι, πάρα καλό. Πολύ healing από μεριά Vitality. Εδώ δίνουν τον δράκο εν τέλει. Και φαίνεται όντω ότι τι του έχουν ένα. Πάλι έχουν το πάνω χέρι. Και είναι πίσω στα gold, αρκετά κιόλα έτσι. 3 κάπα gold. Ω, εδώ πέρα πρέπει να προσέχει. Τα πάντα όλα.
Chain CC, το kill θα πάει στα χέρια του Γιάνκος. Η Vitality δεν μπορούσε να αντιδράσει κάπως. Πήρανε και τον Gale Force του Karzy, βέβαια. Ψάνει το engage. Ο Targa μας μαζί με τον Γιάνκος δεν έχουν βρει βέβαια παραθυράκι να χτυπήσουν τον Karzy. Οπότε απλά φεύγουν. Τι τους νοιάζει, τους ζητώ, Karzy, δεν τους νοιάζει τίποτα πραγματικά. Παίρνουν τον Draco, παίρνουν τον Berks και ο Flacket βαρέει με αυτό το Trinity. Το bot tower το παίρνει και πάει και για το δεύτερο παρακαλώ. Και στα κάρτα το Trinity κατευθείαν αυτή η Zeri. Γίνεται πάρα πολύ φέτ, σιγά σιγά, να δούμε αν θα δεχτεί κάποιον engage εδώ, όχι. Παίρνει το μισό tower και φεύγει με το slide πάνω από τον τοίχο. Το ψάχνει ο Λαμπρόφ βέβαια, απλά θα πάρει το Grom, θα το στερήσει από τα χέρια του Flacked και όντως αυτή η Zeri έχει αρχίσει να γίνεται πάρα πολύ δυνατή. Βλέπουμε ότι όσο overextend κοιτάζει να κάνει ο Perks, άμα έχει τα σωστά αντανακλαστικά ο Caps, τον τιμωρεί κατευθείαν, εδώ πρέπει να προσέξει ο Λαμπρόφ, είναι μόνος του. Τι? Ναι. Ναι. Τι περίμενε να κάνει τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, οκ, έχεις δει τον Γιάνκος, ο Karzy, δεν έχει πρόβλημα, δεν έχει flash clear. Ο Karzy θα πιάσει τον Grand Entrance, θα τον κολλήσει στον τοίχο, το shutdown θα πάει στον Flacket και κάπως έτσι το καλό fight το οποίο είχε κάνει προηγουμένως Vitality πάει όλο στον κάδο. Ακριβώς και όπως ο κάδος θα πάει και το δεύτερο tower στον bot για αυτούς, ο Flacket έχει πάρει άπειρο gold, χάθανε πάρα πολύ lead εδώ η Vitality από αυτό που είχαν χτίσει και το gold περνάει στα χέρια της G2 για πρώτη φορά στο game, όπως νομίζω και ότι αν δεν κάνουν τραγικά λάθη G2 δεν υπάρχει περίπτωση να το χάσουν αυτό το παιχνίδι. Ο Γιάνκος κατάφερε να πάρει 2 kill, 3 kill βασικά μετά από αυτό το 0-3 το οποίο βρισκόταν και κάπως έτσι κατάφερε να γυρίσει όλο το παιχνίδι για την ομάδα της G2. Η Vitality δεν έχει βρει ακόμα κάποιες απαντήσεις. Ο Αλφάρι βέβαια κατάφερε να βγει μπροστά από τον Broken Blade αλλά έχοντας ήδη δύο αντικείμενα αυτός ο Γκνάρ μπορεί να βγάλει πάρα πολύ ζημιά μέσα στα teamfight. Ακριβώς όσο μπορεί να τα κάρει και όλος όπως ζημιά βγάζει και ο Caps ο οποίος έχει πάει πάρα πολύ aggressive build με όλο αυτό το Magic Penetration που έχει βγάλει αυτή η Lissandra και βλέπουμε ότι. Το fight, όπως είπαμε, αν γίνει ένα λάθος από τη Vitality, βγαίνει. Viego Reset, Passive Lissandra, γίνονται πάρα πολλά πράγματα και πρέπει πάρα πολύ να προσέχει η Vitality. Και νομίζω ότι αυτό το παραθυράκι του κάνω κάτι λάθος και δεν με νοιάζει, έχει φύγει πλέον από το τραπέζι και πρέπει να προσέχει το κάθε της βήμα η Vitality. Ο Caps είναι σε ένα πιο supportive role, θα πω εγώ, σε αυτό το παιχνίδι. Δεν έχει πιάσει τα assassination πάνω στον Flacket, δεν μπορεί να βγάλει με κάποιο τρόπο burst. Τον Caps, ο οποίος έχει και το Everfrost, θα τον πιάσει κατευθείαν και θα τον εξαϊλώσουν όποια μέλη της G2 βρίσκονται κοντά. Τώρα, η Vitality καλείται να πιέσει το Wave στο mid lane, το επόμενο objective έρχεται σε 2 λεπτά και πρέπει να κοιτάξει να παίξει για τους δράκους οπωσδήποτε. Ακριβώς, βέβαια, δεν ξέρω αν καίγεται μια ομάδα από τις δύο για τους δράκους. Είμαστε μόλις στον τρίτο δράκο αυτή τη στιγμή, μοιρασμένος ο πρώτος και ο δεύτερος στις δύο ομάδες ανάλογα. Ενώ, όπως είπαμε, έχουν σπαϊκάρει πάρα πολύ δυνατά η G2. Void of Everfrost, Titanic Trinity, Trinity, Thornmail και κοντεύει και στο Deathlands ο Γιάνκος. Είναι ένα Deathlands το οποίο λείπει από το inventory του Selfmade και αυτός ο Ζινζάο έχει ήδη χάσει το value που λέγαμε. Mm-hmm. Έχει βγάλει βέβαια τον Black Cleaver ο jungler της Team Vitality, κάτι το οποίο θα είναι πάρα πολύ καλό απέναντι και στον Broken Blade, απέναντι και στο Γιάνκος, εννοείται απέναντι και στον Caps, ο οποίος αν δεν κάνω λάθος θα πάει μετά στην επιλογή του Zonius που μας έχει συνηθίσει, θα έχει ακόμα περισσότερο armor με το στα χέρια του, με το Aftershock, τα runes τα οποία έχει πάει είναι πολύ πιο tanky, οπότε θα βγάλει το απαιτούμενο value μέσα στα fight το Selfmade. Και τώρα να δούμε προς τα που θα πάει, μιλώντας για τον Selfmade, είναι στο top set, ο Perks σπρώχνει το sideline εκεί, ενώ από την άλλη μεριά ο Alfari έχει πάει στο bot. Και είπα πριν ότι δεν κύει καμία από τις δύο ομάδες ο Δράκος, ο Δράκος βέβαια είναι Infernal και έχουμε δει ότι δεν είναι καθόλου ασήμαντη αυτή η Δράκη, έτσι, αν ήταν Cloud, αν ήταν Oceans ακόμα, ναι. Ocean μετρέμον το Sol, έτσι, Cloud δεν μετρέει σχεδόν τίποτα, αλλά Infernals ακόμα και έναν, δύο να δώσεις, το damage ρίκι ξεφεύγει, ειδικά αν υπάρχει τόσο DPS από μεριάς G2, όπως και η Vitality υπάρχει πάρα πολύ damage. Ο Selfmade μαζί με τον Λαμπρόφ και τον Perks ψάχνουν να βρουν το πικ πάνω στον Caps. Θα βλέπει ψάξουν. Όχι. Καλή προσπάθεια από τον Λαμπρόφ. Δεν το έχει βγει πάρα πολύ το game. Η αλήθεια είναι. Έχουν αποτύχει τα περισσότερα play που έχει κοιτάξει να κάνει με τον Selfmade το support player των Vitality. Πολύ ωραίο play από τον Caps. Πανικοβλήθηκε λίγο, πέταξε το ύψιλο μέσα στον τοίχο, αλλά δεν έχει καμία σημασία από ό,τι φαίνεται. Ήταν αρκετό για να του σώσει τη ζωή, ενώ και είχε ult, είχε stop, είχε τα πάντα αυτή η Lissandra. Σου αγόραζε αρκετό χρόνο για να έρθει ο Μάγκο. Ο Selfmade εδώ, ίσω το μασάρι. Ψάχνει, γιατί ήταν κοντά και ο Αλφάρι. Ήθελαν να κάνουν το Hextech Ultimatum για να σπάσουν κάπως τον Targa μας μακριά από τον Flacket. Το οποίο δεν ήταν κακή επιλογή, κρίνοντας από το τι έχουν χτίσει από τον draft κιόλας οι Vitality. Για κοίτα μας το inventory των G2 και πες μου τι παρατηρείς. 4 stopwatch. 4 stopwatch και ένα σερακάν με tabis, οπότε δεν ξέρω πώς γίνεται να πεθάνει η ομάδα των G2, οι οποίοι έχουν
ετοιμαστεί για το επόμενο object. Τώρα είναι αυτός ο δράκος. Δεν είναι θα κάνουν καν τεστ. Ακριβώς. Και τα κρατάνε τα stopwatch, τα οποία ένα fight θα τους κερδίσουν. Κυριολεκτικά δεν υπάρχει ούτε ένα ζώνη από μερίδα Vitality. Και αυτό το ζώνη σε σώζει. Από ulti Nautilus, ulti Camille, ulti Aphelios, τα πάντα κυριολεκτικά. Ακόμα και τον πέρσι LeBlanc μπορείς να τον τζάρεις να το παίξεις τέλεια. Οπότε πρέπει να προσέχει πάρα πολύ Vitality και είναι πάρα πολύ δύσκολο το game plan στη συνέχεια για αυτούς. Στην επιλογή του Death Dance έχει πάει ο Αλφάρι για δεύτερο αντικείμενο και μετά λογικά θα κοιτάξει για κάποιο Titanic Hydra για να μπορέσει να ασκεί περισσότερη πίεση στα sideline. Τώρα ο Γιάνκος μαζί με τον Τάργα μας κοιτάζουν να καθαρίσουν το Vision γύρω από την περιοχή του Baron και να βάλουν και λίγο Vision στο jungle της Vitality. Να δούμε και πότε θα ολοκληρώσει το Death Dance ο Γιάνκος σε άλλο ένα spike για την ομάδα τους. Έχουμε δει ότι ο Vieco το μόνο που χρειάζεται πολλές φορές είναι αυτό το ένα δευτερόλεπτο παραπάνω για να πάρει ένα reset. Ενώ σε έχουμε δεδομένο είναι σε περίεργο, choke point, τρώει και το Κάρζι δεν έχει κανένα νόημα. Κατευθείαν από τον self με το Κάρζι περνάει αρκετό damage, θα φορσάρει και το flash του Τάργα μας. Και ο περίεργο play από τον Τάργα μας εδώ. Έναν κίτς πάνω σε ένα φίλος ο οποίος έχει cleanse flash. Έλεος πια με τον Σαρδάμ και Gale Force. Οπότε λίγο περίεργο πάλι, λίγο overconfident εκεί πέρα. Παίρνουν το flash του Selfmade στο τέλος και αυτό είναι που μετράει. Ο Λαμπρόφ μαζί με τον Selfmade τώρα καλούνται να καθαρίσουν το vision το οποίο έχει τοποθετήσει προηγουμένως. Ένα κακό lens από τον Selfmade. Κάπου λίγο μετά το mid game το έχασαν οι Vitality ενώ έδειξαν ότι είναι αρκετά δυνατότεροι στο early game. Είχαν κάνει οριακά neutralize τελείως τον Γιάνκος. Τον είχαν στείλει στο 0-3, δεν μπορούσε να βγάλει το απαιτούμενο value στα sideline. Αλλά από ό,τι φαίνεται αυτό το Lissandra pick πάνω στη LeBlanc είναι καρποφόρο. Είναι όντως καρποφόρο, πόσο μάλλον σειρά του Cups έτσι. Είναι από τους λίγους παίκτες που το έχουν επιλέξει και νομίζω ότι όποτε το έχει επιλέξει πάντα πάει καλά το lane τουλάχιστον. Και από ό,τι φαίνεται σε αυτό το game πάει και το mid με late game καλύτερα. Για αυτόν είναι ένα παίκτης ο οποίος έχει πάει τώρα στο Luden με Void, έχει damage στο LeBlanc αλλά είναι αρκετά πίσω. Mm-hmm. Ο Αλφάρι τώρα μαζί με τον Selfmade θα ψάξουν στο bot set το Broken Blade. Περιμένουν να φανερωθεί ο top laner της G2, θα τον βρούνε αλλά από ό,τι φαίνεται δεν θέλουν να παίξουν για να τον σκοτώσουν. Υπάρχει και ένα control ward το οποίο βλέπει την θέση του Αλφάρι. Τώρα θα φανερωθεί γιατί θα πάει και στο bot lane. Ένα turret το οποίο έπεσε και είναι 5 απέναντι σε 3. Η G2 αυτή τη στιγμή έχει τον πρώτο λόγο σε όποιο objective τύχει να βγει. Το επόμενο είναι σε 2,5 λεπτά το Drake ενώ υπάρχει το Baron up. Ακριβώς, έχει και τους καλύτερους δράκους η G2 αυτή τη στιγμή. Attack speed, cooldown και damage. Παίρνει από αυτούς τους Drakes που έχει μέχρι τη στιγμή η G2, που από ό,τι φαίνεται και θα γίνει και ο τρίτος δράκος δικός τους. Ο δεύτερος Infernal για αυτούς. Ενώ η Vitality είναι δεμένα τα χέρια τα τελευταία λεπτά. Κοιτάνε να κάνουν κάτι στο Broken Blade. Ο Broken Blade βέβαια πανέξυπνα το έχει διαβάσει και κάθε με στο Fog. Δεν δίνει πολλά δικαιώματα στον Αλφάρι και στο Selfmade. Οπότε δεν βλέπουμε τίποτα στο Rift. Και απλά όσο περνάει η ώρα νομίζω χάνεται το game από τα χέρια του Vitality όλο και περισσότερο. Είχαν ένα παραθυράκι Vitality να κάνουν κάτι. Ήταν μπροστά σε αντικείμενα και ο Κάρζι για λίγο. Αλλά από τη στιγμή που πήρε κάποια περισσότερα πράγματα πάνω του, ο Φλάκεντ ολοκλήρωσε και το Titanic Hydra. Έχει και το Stopwatch το οποίο ακόμα δεν έχει χρησιμοποιήσει. Και έχει και ένα Zill item το οποίο μόλις έγινε Runans μαζί με έτοιμες μπότες. Είναι το full build τη Zeri. Μετά μπορεί να πάει οριακά και για κάποιο defensive item. Μπορεί να πάει ένα Guardian Angel. Ενδεχομένως, οπότε αυτή η Zeri είναι beast. Από την άλλη, βέβαια, ο Κάριζ ολοκλήρωσε και αυτό στο τρίτο το αντικείμενο, με αυτό να είναι το Lord Dominix Regard. Και ο Πέρεξ είναι ένα ολόκληρο ζώνη πίσω. Ή μου φαίνεται. Ένα ολόκληρο αντικείμενο πίσω. Πατάει base τώρα ο Πέρεξ να δούμε τι θα βγάλει. Λογικά για κάποιο μισό καπέλο. Μισό αντικείμενο. Θα βγάλει σίγουρα ένα large rod εδώ ο Πέρεξ, αλλά πιστεύω. Θα βγάλει όμως. Τουλάχιστον ναι. Το πουλάει και βγάζει το ένα, ίσως και δεύτερο. Όχι. Ένα large rod, οκ. Okay. Είναι λίγο πίσω. Η αλήθεια είναι ο Πέρξ αυτή αλλά τη στιγμή. Με LeBlanc θέλει να είσαι μπροστά, αυτό είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο Πέρξ ναι. Αυτή τη στιγμή. Και φαίνεται ότι ο Caps έχει διαβάσει ήδη πολύ καλά αυτό το matchup και με τα Champions και με τους παίχτες. Έναν πρώην συμπαίχτη του, καθώς βγαίνει ο δεύτερος δράκος, ο τρίτος δράκος, ο τέταρτος δράκος, συγγνώμη, δύο φορές. Σιγά σιγά και να δούμε αν οι Vitality θέλουν να τον κάνουν contest. Βέβαια, εγώ πιστεύω ότι δεν γίνεται. Κοίτα, καλός ή κακός, ο Caps τον ξέρει τον Πέρξ. Ξέρει τις αδυναμίες. Ξέρει τον Caps, αλλά δεν φαίνεται αυτό πολύ. Είναι. Δεν ξέρω. Μου φαίνεται πολύ καλύτερος ο Caps από αρκετές απόψεις. Ο Perks είναι πιο snowball παίχτης. Ότι άμα βγει μπροστά ο Perks θα κάνει στον πόλο το παιχνίδι, θα το πάρει μόνος του. Ενώ ο Caps, και 0-6 να είναι, θα βγάλει το value. Εδώ πέρα ψάχνει και θα βρει τον Perks. Κατευθείαν τσένσιση. Ένα κλικ για τον Flacket και είναι νωρίς να πω game over.
είναι νωρίς. Πάλι αυτό έγινε. Dragon. Τον έπιασαν και τελείωσε, νίκησε το fight. Ίσως Dragon και Barn εδώ για τη μεριά των G2. Οι Vitality τον θέλουν να κάνουν contest ακόμα. Τι κάνω. Είναι 4 εναντίον 5 με το Mega Gnar να έρχεται. Μπάρα, ακριβώς, ναι. Και δεν μπορούν να κάνουν τίποτα τα Vitality. Το καταλαβαίνω και όλες πιστεύω. Τρέχουν προς το mid, αλλά και εκεί τι θα κάνεις ακριβώς. Πιστεύω ότι οι G2, συγγνώμη, ίσως μπορούν να ξεκινήσουν και τον Bard μετά από τον Draco. Βέβαια, ο Draco Blade κατευθύνεται προς τον bot, άρα δεν θα δούμε κάτι τέτοιο. Ναι, ο Γιάνκος θα στείλει την ομάδα του στο Soul Point, ενώ η ομάδα της Vitality ψάχνει κάποιες απαντήσεις προς το mid top side. Θα ξεκινήσουν τον Baron. Τι κάνουμε. Με τον Broken Blade στο bot set, με τον Perks να έχει teleport. Flat, βέβαια, έχει πολύ καλό position, αλφάρι. Υπάρχουν τα stopwatch να θυμίσουμε και θα δούμε πόσο σημασία θα παίξουν. Τυπή κατευθείαν ο αλφάρι, πάει τον Flacket με τον Broken Blade. Κατευθείαν το stopwatch. Δέχεται πάρα πολύ damage από την άλλη. Ο Λαμπρόφερ και τώρα και ο Perks θα σκοτώσει. Είναι το τάργα μας. Ο Σέρφερ θα κάνει πάρα πολύ damage. Θα πεθάνει εν τέλει και τώρα ξεκινάνε τα reset από τον Γιάνκος. Ο Perks περνάει πολύ κοντά μας πάνω στον Caps, αλλά ο Flacket κάνει κάτι τους πάντες. Παίρνει ακόμα ένα kill πάνω στον Λαμπρόφ. Επόμενο στόχο είναι ο Αλφάρι. Ένα ακόμα auto attack. Double kill για το Flacket και σίγουρο Baron για την ομάδα της G2 με μόνο ζωντανό από τη Vitality τον Perks. Και όπως είπαμε, αυτό το stopwatch έσωσε το fight της G2. Είναι ένα fight το οποίο θα νικήσει η G2 λόγω των stopwatch, το Τζάρι, ulti Nautilus και ulti Camille, σχεδόν ολόκληρο το duration του ultimatum of Flacket με αυτό το πολύ όμορφο stopwatch που πάτησε. Και μετά ξέρεις ότι έχεις χάσει το fight αν είσαι Vitality. Ο πρώτος σου στόχος είναι η Zeri, όπως είμαι στο replay. Δεν θα πεθάνει και μετά δεν έχεις καμία ελπίδα προφανώς. Λοιπόν, ο Αλφάρι αποφασίζει να κάνει το ultimatum πάνω στο Flacket, το οποίο στρέφει και το ulti Nautilus. Τέλειο stopwatch, το Τζάρι, όλο το damage του Αλφάρι, όλο το CC από τον Nautilus και ο Σέλμε δεν έχει ελπίδα τώρα. Στακάρει απλά το Lethal Demo και το ulti του Flacket πάνω του και τώρα περνάει στο backline με τον Γιάνκος να κάνει ένα υπέροχο play πάνω στον Garzy, τον αποτελειώνει και ο Flacket κάνει free hit όλο το fight και με αυτό το slide με τα πατίνια του θα φτάσει και τον Αλφάρι και θα αποτελειώσει και αυτόν, όπως θα αποτελειώσει και τον Baron η ομάδα του αμέσως μετά. Και μετά από αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ λίγα τα πράγματα τα οποία μπορεί να κάνει η ομάδα της Vitality. Μπορεί να πατήσει βέβαια πάνω στο γεγονός ότι δεν υπάρχουν πια stopwatch, αλλά κοίτα ένα Guardian Angel πάνω στον Flacket. Είναι αυτό που λέγαμε. Είναι GG. Μ' αρέσει πάρα πολύ γενικά το gameplay το G2 έτσι. Δηλαδή κατάλληλα τα stopwatch να νικήσουν αυτό το fight και μόλις νικάνε αυτό το fight και τώρα λέει Vitality, OK, δεν έχουν stopwatch τώρα, βγαίνει το GA. Βγαίνει το Death, βγαίνουν όλα αυτά. Ενώ self-made είναι σε μια περίεργη θέση. Θα κάνει και την ulti του. Πάλι πιάνεται ο Perks από τον Caps. Ο self-made θα κάνει το δικό του stopwatch, αλλά είναι ένα εναντίον τεσσάρων. Θα πέσει και εκείνος και η G2 με αυτό το siege το οποίο κοιτάζουν στο top set μπορούν να λήξουν και το παιχνίδι. Λοιπόν, ο Κάρις βέβαια έχει το Muller Vigil, έχει τα τέλεια όπλα για να το κάνει execute αυτό. Να δούμε αν θα πάνε για το NG2. Ξέρουν ότι έχουν κάνει πολλά λάθη στο παρελθόν ενώ κάποιοι σχεδόν πέθανε. Τι? Ζώνιας, νομίζω αν δεν πέθανε θα μείνει ένα HP από αυτό. Το Τζάρ λοιπόν το sniper hit του Κάρις, ενώ έρχεται το επόμενο wave με διπλό κανόν. Μέγαναρ λοιπόν έχει σίγουρα, μόλις ο Broken Blade. Πολύ καλή δουλειά από τον Broken Blade. Ήταν δύο άτομα. Ακολουθεί ο Caps ο οποίος θα πέσει. Αλλά μικρό το κακό. Το kill το πήρε ο Αλφάρι. Αλλά η ομάδα της G2 είναι έτοιμη να κλείσει το πρώτο παιχνίδι με μια νίκη. Τι τέλειο παιχνίδι από όλους τους παίκτες G2. Πραγματικά. Δηλαδή στην αρχή νομίζω ήταν λίγο shaky αυτό που έγινε στο top με τον Γιάνκος και τον Broken Blade. Επανήλθανε και οι δύο στο game πάρα πολύ όμορφα. Περνάει το πρώτο game σε αυτούς τους χαμόγελα. Τις φάσεις και νομίζω ότι πρέπει να συγχωρούν λίγο το Vitality. Πολύ. Νομίζω ότι φαίνεται. Ποιος έχει το πάνω χέρι στο mid, φάνηκε το πρώτο game. Ο Caps. Εγώ περίμενα να το έχει ο Perks, από ό,τι φαίνεται καμία σχέση με αυτό που πίστευα. Ο Caps και ολικά το στόμπαρε το πέρασε αυτό το παιχνίδι. Πάρα πολύ lockdown. 2 με 3 φορές πήρε το solo kill σχεδόν πάνω στον Caps. Αυτό λείπει από τη Λισάνδρα έτσι. Λείπει το κάνει όλο το κόμμα πάνω στον άλλον και μένει όλες 10 HP. Έχει το Γιάννη στο μυαλό. Ένα ότα τα χρειάζεται, τίποτα άλλο. Αυτό νομίζω το LeBlanc. Ίσως δεν το ξαναδούμε από μεριάς Perks. Είπα ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό το series. Από ό,τι φαίνεται, ο Caps έχει την απάντηση και ο Perks δεν είναι humanoid. Ναι. Ήμουν έτοιμος να σχολιάσω ότι όντως ο Perks δεν είναι humanoid και πραγματικά το παιχνίδι το πήρε μόνος του ο Caps. Είναι ένα take δικό μου. Όπου έβρισκε τον Perks, κατευθείαν ulti, κατευθείαν CC lock και απλά ένα auto attack από τον Γιάνκος ή από τον Flacket και κάπως έτσι πήρανε το series. Έκαναν ένα καλό fight Vitality, αλλά μετά από αυτό ο Perks πιανόταν συνέχεια. Αρκετά κακό παιχνίδι από το mid laner της Vitality. Πολύ damage έβγαλε ο Cars βέβαια. Πρέπει να το αναγνωρίσουμε αυτό. Γενικά το bot το έπαιξαν πολύ ωραία. Πολύ καλύτερα θα πω η Vitality. Ναι. Βέβαια μετά ο Λαμπρόφ κάπου χάθηκε μέσα στο χάρτη. Έκανε λίγα plays τα οποία δεν βγάζαν πολύ νόημα. Και δεν έβγαλε το value που χρειαζόταν η ομάδα της Vitality για να νικήσει. Ενώ όπως είπα, πολύ ωραίο gameplay από την G2. Όπως είπες, χρησιμοποίησαν την Λισάνδρα τέλεια.
είναι ένα πράγμα που δεν είδαμε το τελευταίο week από αυτούς. Αυτό το βλέπουμε και πόσο value έβγαλε αυτή η Λισάνδρα έτσι. Ακόμα και στο fight στο mid έκανε root, έκανε ulti τον αυτό του, βγήκε η passive, slows, όλα αυτά τέλειο execute της Λισάνδρα από τον Gaps και από το G2 γενικά. Mm-hmm. Παρά αυτά, η αδυναμία στο bot lane από μεριάς G2 φάνηκε από τα πρώτα στάδια του παιχνιδιού. Δυσκολευόντουσαν πάρα πολύ στο 2 εναντίον 2. Δεν τιμωρήθηκαν αρκετά από τον Selfmade, ο οποίος προτίμησε να παίξει γύρω. Από τον Αλφάρι πήραν κάποια πράγματα μεν, αλλά άφησαν τη Ζέρι, σκέλαρε και το παιχνίδι τελείωσε με άσχημο τρόπο για τη Vitality. Και νομίζω ότι αυτό, ότι οι G2 έχουν δύο παίχτες στο bot, οι οποίοι όσο πίσω και αν μείνουν, όσο δύσκολα και να περάσουν, θα είναι και στο mid με late game. Θα παίζει αυτή τη Ζέρι με τα 3 items και το GA, ο Flacket, οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα για την Vitality. Πρέπει να το καταλάβει αυτό και νομίζω ότι ίσως δούμε και κάποιο Ezreal στην συνέχεια τον Garzy, κάποια picks μας έχει συνηθίσει στο weak side. Καθώς και ο Targa μας δεν πολύ φάνηκε σε αυτό το game, αλλά νομίζω ότι η δουλειά του την έκανε. Ακριβώς, λοιπόν. Η ομάδα της G2 κατάφερε να βρει την πρώτη της νίκη σε αυτό το playoff series απέναντι στην Team Vitality. Εμείς θα πάμε σε ένα break και επιστρέφουμε με το Game 2. Να είσαι εκεί χωρίς να το σκεφτείς. Ό,τι και αν χρειαστεί να αφήσεις πίσω. Το οικογενειακό τραπέζι. Εκείνο το achievement για το οποίο παιδευόσουν 6 ώρες. Το εργαστήριο. Το ραντεβού. Να πας εκεί με πατίνι. Με το αμάξι του μπαμπά. Αυτό που δεν παίρνεις ποτέ. Με τα μέσα. Μεταξύ. Αυτό που έχει σημασία είναι να είσαι εκεί όταν το αστικό δίκαιο γίνεται άδικο. Όταν η μετακόμιση πέσει βαριά. Όταν σκάσει πρόβλημα στην κυριολεξία. Όταν το γεια, θέλει και αγκαλιά. Όταν χωρίσει. Γιατί έτσι χτίζονται οι σχέσεις που σημαίνουν περισσότερα. Με το να είσαι εκεί, όπως και το WhatsApp είναι εκεί. Για σένα, κάθε φορά. Και τώρα, περισσότερο από ποτέ. Με νέο πακέτο απεριόριστης ομιλίας προς όλους. Διπλάσια data σε όλα τα πακέτα Giga. Και το νέο Reloaded. Με ακόμα περισσότερα δώρα και εκπλήξεις. WhatsApp. Όλα είναι τώρα.
Look, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead, I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judases. Don't ask them who this is. I bet they know where I'm moving in. I bet I show it into a dim. How you hating, then lose again. How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback. I just want relax. Brand new whip, two-tone. I need that brand new hit. You know, like lean back. Brand new bits. I live in. We back, man. You never gonna like us. Get them on sight now. Let them all like that way. They know I'm all righteous. Look at my life. I'm living all right. I'm nice. You know I'm all right. Looking like Christ. No need for the hype or fight or telephone vipers. No need for the telephone vipers. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do. Bias. Big bosses move in silence, watch it. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do, I'm biased. Big bosses move in silence. Yeah, me, I'm moving quiet. Ask me, I'm naming an island. New watches, perfect timing. No need for the surface shining. Ask me, I need me a few. I need me an island, I'm keeping it true. Demand them a while, I'm keeping it cool. No need for the telephone hype from you, you. Yeah, tell a man no trouble. I don't want beef, man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead, I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah. Tell a man no trouble, I don't want beef, man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead, I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah. Tell a man no trouble, I don't want beef, man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead, I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. Επιστροφή στο Studio Gamers Lounge για το δεύτερο παιχνίδι της σειράς G2 εναντίον Vitality. Με G2 να βρίσκεται την πρώτη νίκη στη σειρά και να βρίσκεται στην θέση του οδηγού για τη σειρά στο 1-0. Δώσεις μετά το παιχνίδι, το πρώτο. Το πέταξαν οι Vitality. Mm-hmm. Καλώς ή κακώς είχαν χτίσει πάρα πολύ καλά θεμέλια για να πάρουν το παιχνίδι στο early με το mid game. Mm-hmm. Έκαναν ένα καλό fight, το λέμε και το ξαναλέμε.
που λέγαμε ότι okay, η G2 θα το κερδίσει γιατί έχει την υπεραριθμία, δεν ήταν και ο Αλφάρη κοντά. Το πήρανε το fight γιατί έπαιξε πάρα πολύ καλά ο Perks και ο Λαμπρόφ. Αλλά μετά από αυτό ο Perks απλά overconfidence, ό,τι και να ήταν, απλά πιανότανε αλλεπάλληλα από τον Caps. Τον σκότωνε σε NCC και δεν μπορούσαν ποτέ να παίξουν 5v5. Εγώ θα πω ότι είδαμε για άλλη μια φορά την ίδια Vitality, έτσι. Δυνατό early game draft, κάπως το βγάλανε με ένα περίεργο dive στο τόπο που εμείς είπαμε ότι τι κάνουν, αλλά από ό,τι φαίνεται ξέραν τι κάνουν, το δουλέψανε, βγήκε. Μετά βέβαια δεν είχαν τα στοιχεία που θέλανε, δεν παίξανε clean, θα το πω εγώ. Δηλαδή και ο Perks, όπως είπε ο Κοσμάς, πιάστηκε πάρα πολλές φορές, πάρα πολύ overconfident. Ο Λαμπρόβ, κάποια κακά hooks, rotates. Μετά και στο bot που έδωσε και τη ζωή του Cards, η ομάδα των Vitality ήταν πάρα πολύ κακό play. Οπότε μου φαίνεται η G2 πάρα πολύ πιο αποφασισμένη στο πρώτο game της σειράς. Να δούμε στο δεύτερο τι θα γίνει. Είδαμε ένα Zeri first pick στο draft από την πλευρά της G2, για την οποία είχαμε αναφέρει στο pre-game ότι είναι κολλημένη στο Aphelios. Θεωρείτε ότι θα δούμε κάτι αντίστοιχο με τη Zeri στη σημερινή σειρά? Θα κάνει prioritize full τη Zeri G2? Οποιαδήποτε ομάδα, άμα είναι open Zeri, πιστεύω δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να μην την πικάρεις. Εντάξει, τώρα τι να πρωτοδιώξεις άμα είσαι η ομάδα από το Red Side? Έδιωξαν Jinx, έδιωξαν Renata. Και τι άλλο είχαν διώξει? Όλαφ είχε διώξει G2. Όχι, Όλαφ είχε διώξει G2. Η Vitality είχε βγάλει το Hecarim. Μπράβο, ναι. Και τα τρία είναι πάρα πολύ δυνατά πικ. Τώρα να κρατήσεις τη Jinx, να βγάλεις τη Zeri, νομίζω ότι είναι μια καλύτερη επιλογή. Είτε απαντάς με τον Aphelios, είτε ξέρεις ότι η G2 παίζει τον Aphelios, οπότε τον μπαιτάρεις κάπως εκεί. Είναι μικρά mind games, λίγα πράγματα μπορείς να κάνεις. Οπότε φαίνεται μετά και τα nerfs πάλι αυτό το Trinity Fortune στο bot. Jinx Aphelios και Zeri σαν τρίτη επιλογή. Βέβαια, ο Aphelios είναι απάντηση στη Jinx. Μετά η Jinx φεύγει, άρα ο Aphelios δεν απάντησε τίποτα. Και μετά επιλέγεις την Zeri πρώτα για τον Aphelios και ο Aphelios είναι απάντηση στη Zeri. Ναι. Υπάρχει γενικά ένα puzzle περίεργο στο bot lane αυτή τη στιγμή. Είναι μόνο αυτά τα τρία picks βέβαια από ό,τι φαίνεται και αυτά τα βλέπουμε συνέχεια. Μακάρι τώρα εμείς, μακάρι εσείς, μακάρι ο Steve, μακάρι όλοι να μπαναριστούν και τα τρία. Μπας και δούμε τίποτα άλλο. Ναι. Κάισα, Βάρου. Για το Ζάια μιλήσαμε κιόλας. Ναι, μου έκανε εντύπωση που δεν το είδαμε. Κοίτα, μου φαίνεται ότι θα προτιμούσα πολύ βασικά περισσότερο να έχει Ζάιο Κάρι αυτό το γκέμα διαφέλειος. Βγήκε μπροστά τα Φέλειος, από ό,τι φαίνεται βέβαια δεν είχε τα tools να κάνει τον damage. Ενώ σιγά σιγά περνάμε και στον draft από ό,τι φαίνεται. Πέραν μόνο σιγά σιγά και στο draft, νομίζω τα bans που θα δούμε πάλι είναι ο TF, είναι η Jinx, είναι ο Hecarim, αυτή τη φορά δεν νομίζω να δούμε Olaf. Ενώ Lucian φεύγει, όπως έχουμε πει το Lucian, να σημειώσουμε ότι είναι ο Broken Blade, έτσι. Mm-hmm. Το Lucian νομίζω μπορεί να το παίξει πάρα πολύ καλά στο Broken top. Blade. Ναι, νομίζω okay. ότι το solo lane Lucian είναι πολύ broken αυτή τη στιγμή, έτσι. Υπάρχει και το Blade που με το διπλό το hit του Lucian βγάζει παραπάνω value, ενώ Zeri. Διτζητού, όπως είπαμε, πολύ πιο διαβασμένοι, έτσι. Ξέρουν ότι το Zeri είναι δυνατό. Το κάνουν first pick, βγάζει το value του και το red side κατευθείαν ban. Όπως θα φύγει σίγουρα και ο TF, πιστεύω, από μεριά σε G2. Δεν θέλω να το TF σε αυτό το game ακριβώς. Mm-hmm. Και μυρίζομαι Jace από Αλφάρι. Lucian ban. Σαν first pick. Lucian, όχι, αλλά νομίζω στο 2-3 καλό θα ήταν. Το είχαν κλείσει στο προηγούμενο παιχνίδι, στο δεύτερο ban phase η ομάδα mm-hmm. της G2. Βέβαια, η ομάδα της Vitality αυτή τη στιγμή έχει το blue side στα χέρια της. Οπότε, μπορεί να πικάρει κάποιο jungler, μπορεί να πάρουν ακόμα και Olaf στο first pick. Το οποίο, αν θυμάμαι καλά, το είχαν κάνει στο προηγούμενο best of 5. Όχι, ήταν από Red Side, όχι. Λάθος δικό μου. Με κανένα matchup, ξέρω εγώ, Olaf vs Elise, ξέρω εγώ, κάτι ακραίο. Elise. Το Olaf, γιατί το Olaf τι είναι, είναι καλύτερο. Δεν παίζεται. Εντάξει, είχαν βρει τρόπο να δουλέψουν με το συγκεκριμένο pick η Vitality, ενώ διώχνουν και την Karma από τα χέρια του Caps και του Targa, μας από εγώ. Ναρ. Πολύ περίεργο, το Ναρ μπαν στο πρώτο phase. Hecarim open, Jinx open. Ναι, Hecarim. Μονόδρομο. Okay, και νομίζω ότι ο Hecarim είναι μια καλή απάντηση μέσα στη Jinx, έτσι. Volibear. Είναι και το Volibear. Οπότε νομίζω ότι εδώ, αν πάρεις Jinx, Volibear, νικάς λίγο το draft από μόνο τα δύο πρώτα picks. Δεν δούμε αν θα πάνε σε αυτήν την επιλογή G2, βέβαια. Νομίζω ένα από τα δύο θα το πάρουν σίγουρα. Νομίζω πως το Volibear θα είναι μονόδρομος για τον Γιάνκος. Ένα από τα δύο σίγουρα. Jinx εννοείται θα πάρουν η ομάδα της G2 και. Τέλος. GG. Νομίζω ότι
Δεν ξέρω, Vitality λίγο χαμένη μέσα στα draft και για μια φορά, όπως είπα και πριν, το game το δίναμε στις G2 έτσι, το πήρανε κιόλας, δηλαδή είδαμε ακόμα και που το early game δεν πήγε όπως θέλανε, πάλι βγήκανε νικητές λόγω ότι αυτό το frontback ήταν πάρα πολύ δυνατό. Δεν κατάφερες ποτέ σκοτώσεις αυτό το Guardian και νομίζω το ίδιο θα γίνει και τώρα, όχι το Guardian, με το Flaker, και νομίζω θα γίνει και τώρα το ίδιο. Mm. Άρη, αφέλειος, εντάξει, να πάτε στη Jinx. Και κλείνεις και κάποιο support μαζί, κάποιο Thresh. Κάποιο Nautilus. Το Thresh δεν είναι κακή επιλογή απέναντι σε Volibear, να πούμε την αλήθεια. Είναι καλό Άγγλοι για να παίξουν πάνω στο jungler της G2, είναι και ο Λαμπρόφ, εννοείται, θα πικάρουν Άρη από τώρα. Vengar, please, πάρε Vengar, Caps. Vengar. Ή ακόμα και Ryze μ' αρέσει, αλλά το Vengar μ' αρέσει πολύ παραπάνω εδώ, από μεριάς G2. Είναι ένα καλό match μέσα στην Άρη και VSK, Karim. Πόσο μάλλον βγει ένα φίλο ο οποίο θέλει να έρθει κοντά σου να σε βαρέσει και ο Vengar το αφαιρεί αυτή την ικανότητα. Vengar, please. Δεν νομίζω να πάνε σε. Νομίζω τώρα είναι μια πιο ρεαλιστική επιλογή για την ομάδα τη G2 το και πήρε. Θα βγάλει και πολύ περισσότερο value. Σάιλας! Εντάξει, είναι το Caps κλασικό. Και Vis έχει κάνει multi έτσι. Ναι. Τώρα η ερώτηση είναι αν πάρει αφέλειο ulti, τι γίνεται. Λοιπόν, λογικά. Νομίζω είναι ανάλογα τι weapons έχει αυτό, εκείνη τη στιγμή. Η λογική λέει ότι αν ας πούμε έχει sniper. Και αν έχει sniper, αφήνει τι ω Έλα. Εντάξει, έχει ulti Άρη, έχει ulti Χέκαριμ και θα πάρει την ulti του Αφίλιο. Συγγνώμη κιόλα. Για τα μη. Και εδώ μ' αρέσει πάρα πολύ ο Έλα Τσάμιν γιατί πρώτον έχει μέτρο προ καλού του κομμάτια στο mid. Κλέβει ulti Χέκαριμ και τώρα λε στο Λαμπρόβ και στον Αλφάρι. Πάρτε champions τα οποία δεν θα έχουν καλή ulti για μένα. Γιατί αν πάρετε champions με καλέ ulti, είστε καταδικασμένοι πραγματικά. Mm-hmm. Θα σα κάνω open. Οπότε φεύγει το Thresh από μεριά Vitality, το οποίο είναι ένα τσάμε κακή ulti, θα έλεγα. Εγώ και τώρα τι παίρνει σαν είσαι ο Λαμπρό, πραγματικά με αυτό το αφέλειο. Κάποιο Nautilus που πάλι θα έχει πολύ καλό ακριβώς target για την ulti, ναι. Στο Silent, δηλαδή με ulti Nautilus, ο Silent νομίζω κάνει solo kill ό,τι βρει μπροστά του. Mm-hmm. Ενώ φεύγει το Jace, όπως είπαμε, από το τραπέζι, από μεριά Σαλφάρι, βέβαια. Ναι, το αντίθετο θα περιμέναμε. Και εδώ είναι και counter pick στο top. Βασικά, αν είσαι G2, εδώ κάνει top support. Τι λε. Έχω θα πει κάρα το top side για να πάρω κάποιο. Mm-hmm. Αλλά έχουν διώξει και τον Gnar. Ακριβώς. Okay, το Renata είναι πάρα πολύ καλό ban. Γενικά δεν πρόκειται να το δούμε ποτέ στο series, είπαμε. Θα κλείσει το support. Βγαίνουν δύο supports, οπότε λογικά είναι support πηγαίνουν εδώ. Η G2, το οποίο από ό,τι φαίνεται θα είναι η Λεώνα. Nautilus νομίζω είναι η πιο solid επιλογή να πάρουν. Θα το στερήσουν και από τα χέρια του Λαμπρόφ, οι οποίοι Vitality κλείνουν Tam Kens. Ωραία, πάρτε Nautilus, please. Και μετά τη support θα μείνει να παίξει ο Λαμπρόφ, μια Λεώνα. Είναι αρκετά. Είναι ένα σενάριο βασικά. Θα πάνε πάλι στην επιλογή του Rakan από ό,τι φαίνεται για τον Τάργα μας μαζί με την Jinx. Μ' αρέσει και δεν μ' αρέσει. Κακό. Ναι, μ' αρέσει κακό. Και δεν μ' αρέσει. Ναι. Θα έλεγα ότι Λεώνα Nautilus θα προτιμούσα παραπάνω στο draft. Η αλήθεια είναι, θα λοκαριστεί βέβαια από ό,τι φαίνεται ο Rakan εν τέλει για τον Τάργα μας. Να δούμε τι έχει να πατήσει ο Λαμπρόβ εδώ. Βίσες Rakan, λίγες επιλογές που έχεις. Και η Λεώνα και ο Nautilus. Και όπως είπαμε, είναι και ο Σάλα στο παιχνίδι. Οπότε, ας πούμε, Alistar που είναι ένα καλούτσικο μάτσα μέσα στο Rakan δεν μπορείς να πάρεις. Λόγω ulti Alistar πάνω στο Σάλα. Λεώνα πάρα πολύ δύσκολο να παίξεις. Ulti Alistar πάνω στο Σάλα. Όπω τι θυμήθηκα τώρα. Δεν υπάρχει. Νομίζω είναι τόσο σπασμένο που γι' αυτό δεν το έχουμε δει. Τόσο καιρό έχουμε ξεχάσει ότι γίνεται πλέον. Ενώ βλέπεις. Γιατί ζήλε απέναντι σε Σάιλ. Παίρνεις ένα καλούτσικο μάτσα πάνω στον Rakan, αλλά αυτό δίνεις το Ριζαρέκ στην ομάδα των G2. Και οι G2 αυτή τη στιγμή παίζουν με ένα standard GA στην ομάδα του, το οποίο δίνει και πολύ HP επειδή παίζει πιο Σάιλ, να σημειώσουμε. Ο Ζήλαν σε support δεν έχει πάρα πολύ ability power και ένα blind pick Καμίλ, το οποίο να δούμε πώς θα τιμωρήσει ο Broken Blade. Υπάρχει Renekton, υπάρχει Jax. Το τυζάρουν πάρα πολύ τον Άσους και θα παιχτεί σήμερα. Δεν θα παιχτεί καθόλου. Θα παιχτεί σήμερα τον Άσους. Δεν θέλω, please. Jax, Renekton, Jax, Sen, Pop. Υπάρχουν 500 picks στο λοκάρι λοιπόν ο Broken Blade. Να δούμε πώς θα πάει αυτό το matchup. Μ' αρέσει πάρα πολύ το draft και των δύο ομάδων, να σου πω την αλήθεια, αλλά νομίζω ότι το Silas θα βγάλει υπερβολικά πολύ βάρη σε αυτό το παιχνίδι. Mm-hmm. Δεν υπάρχει βέβαια καθόλου range από την ομάδα του G2. Το μόνο που θα με χαροποιούσε αν ήμουν η Vitality, η οποία μπορεί να παίξει με τον Αφέλιος, με το speed που δίνει ο Zillian, με το mobility της Άρη και όλα αυτά. Βέβαια πάλι για την Άρη υπάρχει το ultimatum από το ulti Silas που θα κλέψει από τον Αλφάρι. Πρέπει να προσέχει πάρα πολύ η ομάδα των Vitality, των Silas του Caps. Όσο και να θέλω να διαφωνήσω, δεν μπορώ, γιατί το draft της G2 για ακόμα μια φορά δείχνει αρκετά καλύτερο. Ένα καλό 1v1 lane στο top set, το Broken Blade, αν παίξει σωστά το δικό του counter strike, θα είναι σε αρκετά ευνοϊκότερη θέση. Έβγαλε και μουστάκι ο Καψχίτα. Προσπαθεί ακόμα, εντάξει.
Γουλού δεν γίνεται ακόμα, έχουμε ακόμα. Ο Γουλού το λοιπόν στρίβει και το κάνει και βόλτα. Το έχετε τερματισμένο. Λοιπόν, στο jungle έχουμε ένα θεωρητικά καλύτερο matchup στα χέρια του Γιάνκος. Είναι και το τι προσφέρει βόλτα σε αυτήν την ομάδα. Το καλύτερο, κατ' εμέ τουλάχιστον, και κατά πάρα πολλούς πιστεύω, το Volibear αυτή τη στιγμή είναι το tier 0 jungler. Είναι ο καλύτερος jungler. Είναι ο Super Saiyan σε τερματισμένο. Ο Jin Zhao όταν είχε αρχίσει να πρωτοπαίζεται με το Sterak. Ο Jin Zhao με το Lee Sin και το Viego ενωμένοι, ξέρω, Volibear αυτή τη στιγμή. Και νομίζω ότι αυτό, αν βρεθεί τώρα Volibear Jax στο top, vs Camille Hecarim, νομίζω είναι out of the question ποιος είναι Kai πραγματικά. Καθώς ετοιμαζόμαστε να περάσουμε στο game, να δούμε όλες τις πράξεις. Οι Vitality σε αυτό το Game 2 καλούνται να κάνουν κάποιες αναθεωρήσεις όσον αφορά το gameplay τους, το game plan τους, πράγματα τα οποία δεν διόρθωσαν μέσα στο draft, όπως είδαμε, και πρέπει να παίξουν για το mid-late game πάλι. Καλό το early game τους, απλά θέλω να δω τον self-made να παίζει λίγο περισσότερο για τον αλφάρι αυτή τη φορά. Ναι, μεν του δώσε κάποια πράγματα προηγουμένως, αλλά δεν ήταν αρκετά, πρέπει να παίξει περισσότερο για το Karzi. Εγώ θα επιμείνω και θα πω ότι πρέπει οπωσδήποτε να βγει μπροστά ο Αλφάρι. Να βγει μπροστά ο Αλφάρι, βλέπουμε βέβαια ένα πολύ ωραίο gameplay από το πρώτο gameplay, το πρώτο game τουλάχιστον. Δεν έδωσε το παραμικρό πάτημα στην ομάδα των Vitality να κάνουν το οτιδήποτε στο sideline με αυτό το ulti Camille, με το pressure που είχε αυτός ο Jin Zhao τόσο μπροστά που ήταν και όλα αυτά. Να δούμε πώς θα πάει αυτό το game, το πρώτο gameplay. Βλέπω λίγο περίεργα runes γενικά μέσα στο game. Lethal Tempo, Jax, νομίζω το Conqueror γενικά είναι πολύ καλύτερη επιλογή και στο 1v1 και στο sideline και παντού. Και Fleet και για τα δύο ειδικάρια, ειδικά σε Jinx μου κάνει λίγο εντύπωση. Ναι. Ενώ τα υπόλοιπα, εντάξει, normal είναι τα υπόλοιπα. Και ο Caps εδώ θα βρεθεί λίγο αντιμέτωπο με τον Berk, ο οποίος τον περιμένει πολύ ψηλά στο wave. Να δούμε αν θέλει να παίξει aggressive αυτή η Άρη. Σίγουρα, μέχρι το level 3 έχει το πάνω χέρι. Ο Perks έχει το Rage Advantage και μέχρι το level 6 μπορεί να κάνει αρκετή περισσότερη ζημιά πάνω στον Caps. Μιλώντας για τα runes τα οποία ανέφερες για τα AD carry, μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, θα πω εγώ, η επιλογή του Flakett στο Fleet. Μπορώ να το δικαιολογήσω επειδή υπάρχει poke από τον Λαμπρόφ με αυτό το Zillion pick. Τώρα, ο Karzi δύο συνεχόμενα παιχνίδια να παίρνει το Fleet Footwork σε αφίλιος, ενώ έχει χώρο να περάσει πολλά auto attacks. Δεν μπορώ να πω ότι μ' αρέσει. Το έχουμε δει βέβαια και πολύ στην Κίνα και στην Κόρεα το Fleet Aphelios. Κάτι δείχνει. Εγώ, όπως και εσύ, Κοσμά, δεν μπορώ να το αντιληφθώ εντελώς αν δεν παίζω. Ειδικά καθώς νομίζω ο Flakett πάει απλά να το ματσάρει έτσι. Δηλαδή, έχει δει ότι πηγαίνει αυτή την επιλογή των ρούνων ο Karzi και πάει και αυτός για να ματσάρει το Fleet του bot laner, το Vitality. Ενώ τα support και ιδίως στο Guardian, πολύ φυσιολογικό πιστεύω. Να δούμε πόσο βαγή θα βγάλει αυτό ο Zillion και αν είναι αρκετό να απαντήσει σε αυτό το Silas που κλέβει την εντολή την ώρα. Στην επιλογή του Guardian έχει πάει. Ο Λαμπρόφ γνωρίζει ότι θα δέχεται damage από τις ροκέτες του Flakett. Ενώ ο Γιάνκος, έχοντας κάνει full clear το bot side, θα κατευθυνθεί πρώτος στο top. Θα αργήσει λίγο ο Hecarim συγκεκριμένο self, με το οποίο τώρα θα ξεκινήσει και αυτό στο δικό του red buff. Κρασάρει λοιπόν τα δύο waves από Broken Blade και ίσως για κάποιο recall εδώ. Εγώ ίσως θα έκανα. Είχα χάσει και δύο stacks από το Corrupting Potion. Από ό,τι φαίνεται θέλει να κάτσει και θα πάει να ρίξει ένα aggressive γορτάκι με στη ζούγκλα τον Vitality. Ο Targa μας θα κοιτάξει και αυτός να γουρντάρει λίγο ή θα κοιτάξει να βγάλει ένα gank πάνω στον Perks. Το έχει διαβάσει αυτό η Vitality. Μπορεί να τον κλείσουν εδώ. Ο Targa μας ίσως έχει πρόβλημα εδώ. Δεν έχει grand air, δεν τι κάνει. Νομίζω πως το έχει και θα το κάνει. Αλλά ο Perks παραμονεύει λίγο εκεί πέρα. Έχει και έψιλον τώρα μας, από ό,τι βλέπουμε κάτω αριστερά στην οθόνη μας. Δεν έχει ξεκλώσει το cube ακόμα στο level 2 αυτός ο Zillion, ενώ ο Caps αντιμετωπίζει το κλασικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει κάθε melee mid laner vs ένα mage, παύλα assassin που είναι η Ari, το οποίο είναι το poke με τα auto attacks, με τα Q, με όλα αυτά. Ο Γιάνκος βέβαια θα ψάξει κάτι στο mid lane και εδώ Perch, πρέπει να προσέξει ο Perch, θα τον τζάρει πάρα πολύ ωραία. Τα chain από τον Caps θα κάνει και το charm πάνω στο Γιάνκος, ο Targa μας ο οποίος έκατσε στο mid, πήρε το level 3. Και απλά τώρα θα κατευθυνθεί πίσω στο bot lane. Να δούμε αν ο Γιάνκος θέλει να γκανκάρει πάλι το mid. Από ό,τι φαίνεται κάτι τέτοιο θέλει να κάνει και θα πάρει το γορδάκι που μόλις έβαλε ο Perks. Προλαβαίνει. Βαπ, βαπ, βαπ. Ναι, το πήρε. Okay. Balance. Αυτό δεν ξέρω γιατί γίνεται. Κάνεις Q, Ottotak reset και το επόμενο σου Ottotak φεύγει γι' αυτό κατευθείαν. Ναι, είναι το. Είναι Ottotak reset, ναι. Ναι, αλλά. Προκάρεις κατευθείαν, ναι, το παίζει attack. Η τρίτη γιατί φεύγει το swing, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, okay, το
υπάρχει πολύ πιο το μεκάνικα αυτό και στο Set και στο Nasus και, στη Λεώνα. Και στο Talon, σε πολλά πίξ, αλλά αυτό το τρίτο θα κλειτήφει τόσο γρήγορα και στη Λεώνα όπως είπες, μου κάνει λίγο εντύπωση, αλλά anyway. Είναι νομίζω ένα animation cancel, κάτι τέτοιο. Ναι, κάτι τέτοιο στιγμή. Κάτι μου δεν θα πρέπει να υπάρχει, anyway. Εύκολο Prezi Attack. Πολύ εύκολο Prezi Attack. Έχει ναι, και W. Το Prezi Attack είναι και αυτή η φάπα παραπάνω που φεύγει, η οποία είναι damage. Και, και είναι και για την passive. Stack το συγκεκριμένο, να φτάσει πιο γρήγορα στα 5. Πολλά πράγματα. Γενικά ένα ωραίο με κάνει και το Volley Bird, το οποίο είναι και πολύ απλό και νομίζω καθένα μπορεί να χρησιμοποιήσει ακόμα και στα flex που παίζετε με του φίλου σα, που μα βλέπετε. Ενώ Caps μια χαρά το έχει βγάλει το lane. Even CS, εγώ δεν το περίμενα να είναι τόσο καλά το mid για τον Caps, είναι τρώει ένα διπλό. Q μόλι το λέω αυτό από τον Berks, ο οποίο θα τον αφήσει κάτω από 40%. Caster Cares. Εντάξει, δεν είναι τόσο κακό, έχει και τα δύο μπισκότα. Δεν υπάρχει και Ignite από τον Berks, νομίζω μια χαρά είναι ο Caps. Ναι, και τώρα δεν το wave πίεση προς εκείνο. Αυτό το wave τώρα ήταν πολύ κακό για τον Caps. Βέβαια ο Perks κάπως το έκανε να πουσάρει πίσω. Κακή διαχείριση ενός αριθμού βρίσκεται τον Γιάνγκος. Ανοίγει και το είναι phaser. Είναι level πάνω, κακό, αλλά βέβαια. Δεν απειλείται να τον σκοτώσει. Δεν θα γίνει κάτι λοιπόν. Εδώ στο recall λοιπόν και οι δύο Jungles έχουν επιστρέψει με τα items. Ο Caps κάνει ένα ψηλό whatever trade θα πω εγώ. Αφού δεν υπάρχει Ignite, νομίζω μπορεί να κάνει ό,τι θέλει αυτό ο Σάιλας και ίσως κινδυνεύει εδώ ο Perks, γιατί αν γυρίσει ο Caps θα χυλάρει πάρα πολύ. Ούλτι. Απλά. Ναι, αυτό δεν ήταν ιδιαίτερα καλό. Νομίζω ο Perks πρέπει να προσέχει εδώ, ειδικά τώρα που έχασε την ult, το Caps θα πάρει πάρα πολύ HP να τον κάνει Flash W, αυτό το Kingslayer. Τι κάνει ο Perks πραγματικά και νομίζω ότι κινδυνεύει και θέλει βοήθεια από τη ζούγκλα του πάρα πολύ εδώ. Το χάνουνε το 2v2 η Vitality. Ο Caps θα πάει level 6 και μπορεί να πάρει και ούτε χέκαρι με εδώ. Το χάνουνε το 2v2. Πάει level 6, ο Caps πήγε, είναι νεκρός σίγουρα ο self-made. Ω, έχασε τα chains βέβαια. Πώς πάει έτσι ρε η Ferrari. Εντάξει, πολύ ήταν... τυχαίνει η Vitality και ολυθικά το παίξανε στην κόψη του ξηραφιού για καλή του στίχη. Χάνει τα chains εδώ. Ο Caps νομίζω είναι και πολύ δύσκολο να τα πετύχει, μια και υπάρχει αυτό το phase rush ghost από το Χέγκαρι. Έφτασε κάπου 600 movement speed, δεν ξέρω ούτε εγώ πόσα έφτασε. Παίζεται το πιάσει τροχέα. Όπως και να έχει, ήταν μια πολύ επικίνδυνη κίνηση. Εδώ πέρα ο Αλφάριο μπορεί και να απειληθεί. Θα περάσει και το damage πάνω του. Ο Broken Blade, ο Γιάνκος είναι κοντά. Πόσο damage έκανε! Και first blood solo kill για τον Broken Blade. Αρχηγός φωνάζει τον Broken Blade μέσα στο Summoner's Rift. Λοιπόν, και ένα πλέτη έχει περάσει όπως βλέπουμε στα χέρια του. Solo kill, πάρα πολύ σημαντικό για το game αυτό. Μένει υπερβολικά πολύ πίσω η Καμίλ. Εδώ πέρα θα μείνει σίγουρα σχεδόν ένα ολόκληρο level πίσω από αυτό το play. Αν δεν κάνω λάθος, για καλή τύχη του Αλφάρι. Δεν είχε teleport. Δεν είχε teleport, εντάξει. Λίγα μήνους έχασε βέβαια, 2-3 αν δεν κάνω λάθος. Για καλή τύχη του Αλφάρι ήταν κοντά και ο Γιάνκος και έκανε share το XP ο Jax. Θα το δούμε εδώ λοιπόν και στο replay. Ο Γιάνκος είναι πίσω από τον Broken Blade, το οποίο τον χρειάζεται να κάνει Αλφάρι εδώ. Δεν ξέρω τι όνειρο έχει δει, περπατάει πάρα πολύ και πάρα πολύ όμορφη διαχείριση του Jax εδώ Broken Blade, ο οποίος κάνει φάπα φάπα W με τότε Chrisset, Flash, δεν διστάζει καθόλου και ο Γιάνκος, όπως είπαμε, κάνει leech και το solo kill experience και το επόμενο wave, οπότε ο Broken Blade δεν έχει βγει καν αυτό το level προς τα που λέγαμε. Ωραία ulti από τον Caps. Κάνει ulti στα minions, πρόκειται να τα πέτυχε, όπα. Και το Jarry και το Charm το οποίο είχε πετάξει ο Perks θα μπορούσε να δεχτεί αρκετό damage σε αυτό το trade και κάπως έτσι με το priority στο mid-send αλλά και στο bot η ομάδα της G2 θα κάνει δικό της το πρώτο objective με αυτό να είναι το Mountain Drake. Ακριβώς και ίσως δούμε κάποιο dive στο top, έχει χτίσει ένα τεράστιο Slocus Alfari αν δεν κάνω λάθος και κοιτάει να τιμωρήσει όλα μπρο με το self-made οι οποίοι θα εμφανιστούν τώρα. Δεν υπάρχει teleport από μεριάς Caps να βοηθήσει τον top laner του και ίσως ο Broken Blade έχει πρόβλημα εδώ. Έχει βέβαια το ulti του και τον κάνει πάρα πολύ tanky, δεν πρόκειται να βγει. Τι κάνετε! Και παρακινδυνευμένο πάλι θα πάρει και το flash του Λαμπρόφ. Νομίζω πως εδώ πέρα πεθαίνει ο Broken Blade. Έρχεται το τάργκαμα! Πολύ καλό το έχει εξτεκ ultimatum βέβαια από τον Αλφάρι, αλλά κυριολεκτικά δεν πήραν τίποτα. Και τώρα έρχεται ο Caps, ο οποίος δεν έχει ulti. Αλφάρι πιάνεται απέναντι σε δύο, θα πεθάνει. Το kill θα το μαζέψει ο Γιάνκος με τη δικιά του έψιλον. Ο Λαμπρόφ παραλίγο να πεθάνει και από τον Caps. Και τι κάνει Vitality σε αυτό το best of 5. Για άλλη μια φορά βλέπουμε τους Vitality να κάνουν ένα τελείως αποτυχημένο και overforced. Το έχουμε. Το έχουμε. Dive στο top. Όπως και αυτό με το Fnatic, θυμάσαι το Wunder που έπαιζε Gragas. Ναι, ναι, ναι. Πολύ τέτοιο θύμισε αυτό το play και νομίζω Broken Blade ήταν καν κοντά σε να πεθάνει. Οπότε ακόμα χειρότερο από αυτό θα πω εγώ. Και το game παίρνει πολύ άσχημη τροπή για αυτούς. Ένα Αλφάρι για άλλη μια φορά υπερβολικά πολύ πίσω. Και σε ένα μάτσα το οποίο γίνεται και unplayable αν είσαι αυτή η Καμίλ. Και είσαι 20 CS πίσω σχεδόν και 2. Το έχει νικήσει κατευθείαν ο Γιάνκος. Ούλταρ έξω, πλήρες δεν χρειάζεται. Δοκτάρις. Θα πιάσει βέβαια το Charm ο Perks, ο οποίος έχει ακόμα μια ulti. Ο Perks δεν πρέπει να κάνει ulti πάνω από την άλλη μεριά του wall. Okay, εδώ πέρα θα δει τον τάργα μας και τον Caps να είναι κοντά. Ο Caps τώρα
έχει ulti και μπορεί να πάρει την ulti του Perks ή ακόμα και την ulti του Λαμπρόφ, ο οποίος είναι στο level 4, self-made, ψάχνει κάποιο engage, αλλά δεν θα κάνει τίποτα. Ακριβώς, δεν μπορεί να κάνει τίποτα η Vitality. Εδώ ένα πολύ όμορφο play από τον Γιάνκο, δεν διστάζει να κάνει και το ulti του. Είναι ένα cooldown το οποίο κάθε μέρα δίνεις για ανταλλαγή ένα Herald στα χέρια σου πριν πέσουν και τα plates, μάλιστα τα οποία 100% θέλω να τα δώσω στα χέρια του Jax ή στη χειρότερη της Jinx. Ακόμα και στο Silas βέβαια μου αρέσουν. Είναι 10 CS πίσω να πούμε ο Flaked, αλλά Ήρε, δεν έχει κανένα απολύτως νόημα. Τώρα εδώ πέρα θα περάσει ο Κάριζ πολύ damage πάνω στον Targa μας, ο οποίος έχει μείνει level 5. Και βλέπουμε πάλι πως το bot lane της Vitality είναι τουλάχιστον στο 2v2 καλύτερο από αυτό της G2. Αλλά σε όλο τον υπόλοιπο χάρτη οι G2 τον πάρουνε. Έχει φλάσει εδώ ο Βόλμπερ του Γιάνκο και μπορεί να κόψει το κούξο του Αλφάρη. Και ο Αλφάρη είναι πιο νεκρός και από νεκρό για κάποιο λόγο και πεθαίνει. Περνάει όλος ο πύργος στα χέρια του Μπρόγκη και του Γιάνκο αυτή τη στιγμή. Και μιλάμε για Game 3 με 0-2 η Vitality. Δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουν το game αυτό η G2. Κρύβε και... λόγια. Ναι, κρύβε λόγια, αλλά. Εδώ πέρα θα πιαστεί βέβαια ο Caps, ο Selfmade. Δεν έχει μάνα Selfmade. Έχει ulti, απλά χρειάζεται King να Slayer. Κάνει ακόμα ένα Q. Ένα auto attack θα πάρει το kill. Ενώ στον bot chat θα πάρουν 2-1-2-2. Ένα kill πάνω στον Targa μας. Το kill θα πάει στα χέρια του Karzy και τώρα μπορούν να απειλήσουν για ακόμα ένα dive. Δεν έχει βέβαια αρκετό μάνα το Edikari. Τη Vitality θα πάρουν ακόμα ένα plate. Master Gears για ακόμα μία φορά, αλλά ο Broken Blade θα πιάσει και θα σκοτώσει τον jungler της Vitality, 3-0 αυτός ο Jax. Και να δούμε αν θα πεθάνει και ο Perks εδώ, ο οποίος έχει ulti και flash, δεν νομίζω να κινδυνεύει. Πολύ ωραία, μπήκε μπροστά ο Karzy. Okay. Αλλά δεν νομίζω να πέθαινε κιόλας ο Λαμπρόφ, γιατί έχει το bone plating, οπότε, okay. Κακό play γενικά από όλους του G2 πέρα από το topside. Νομίζω ότι θα δούμε και στο play πιο από όλα τα play. Ωραία, αυτός ο bot έχει το root gun ο Karzy. Υποθέτω έφαγε κάποια διπλή βόμβα εδώ, Flaked, τιμωρήθηκε μαζί και ο Targa μας και... Γιατί να πιάσει engage εκεί με... Πολύ όμορφο, πολύ από... Ήταν κάρτε εδώ το παίξει τερματισμένα. Πραγματικά διάβασα ακριβώς ότι θα κάνει ο Targa μας. Το τιμώρησα άπειρα, το έκανε περιδίκη και το δεύτερο έψιλον. Και ένα πολύ όμορφο kill στο bot lane των Vitality, οι οποίοι πήραν ένα πολύ σημαντικό kill και στο mid και στο bot. Βέβαια αυτός ο Jax, τι είναι αυτό. Ο Jax έχει ήδη Divine. Ο και Jax για έχει Frozen και... Heart. Ναι. Θεέ μου. Γιατί Frozen Heart. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει. Mana cooldown, μειώνει τα τάξη από... Όχι ρε, ο Karzy κάνει επιθετικό Gale Force, αλλά κοντά έχει βρίσκεται cleanse. Ο Γιάνκος, πολύ καλό το cleanse, κακό αλλά... Ήταν, ναι, αλλά δεν πειράζει, kill πάνω στο Gia πλάκες. Σας. Χάνει και τα sounds εδώ, Karzy, ακραία κακό και αυτό το play. Για τους Vitality, νομίζω ότι effect. Πέφτουν σιγά σιγά τα πάντα για party τους, ενώ ο Caps στο mid περνάει πάρα πολύ damage. Έχει σχεδόν στακάρει και το κόνκερό του, με το επόμενο κιού θα το στακάρει. Και ο Perks κάνει Flash επιθετικό από τον Capsule. Αντρικό! Από το λαμπρό. Και δεν θα ζήσει γιατί υπάρχει και ούλτι από τον Zillian. Ακόμα ένα κύλι στα χέρια του Selfmade, το Super Mega Death Rocket. Δεν βρίσκει στόχο. Και σε αυτό το κακό play, θα πω εγώ, από τον Caps, έδειχνε καλό. Άμα ήταν μόνο στο Perks, θα τον είχε καταστρέψει ένα εναντίον ενός, αλλά. Ευτυχώς για εκείνον ήταν κοντά ο Λαμπρόφ και ο Σέλφμεντ. Δίνει βέβαια τη ζωή του εδώ ο Caps, αλλά σε αντάλλαγμα παίρνει το bot lane tower. Όλο στα χέρια του Flaked και ο Karzy δεν μπορεί να περπατήσει Karzy στο lane. Χάνει άλλο ένα plate, ακόμα δεν μπορεί να περπατήσουν και ο Λαμπρόφ εδώ δεν έχει ulti βέβαια. Αλλά, ναι, αλλά μπαίνει ο Σέλφμεντ, θα πιάσουν, θα εξαϊλώσουν τον Targa μας. Ο Karzy πέρασε πολύ damage με το Moonlight Vigil. Και αυτό το 3 εναντίον 3 το πήρανε πάρα πολύ εύκολα η Vitality. Λάθη επιλαθών και από τις δύο ομάδες. Ακριβώς. Και από ό,τι φαίνεται ευνοεί αυτό πάρα πολύ τους Vitality, οι οποίοι από ό,τι φαίνεται στο gold είναι μπροστά στο bot side αυτή τη στιγμή. Όλο το gold είναι στα χέρια του Brogmel και λίγο του Γιάνκος. Οπότε το bot side μαζί με το mid των Vitality είναι πολύ πιο μπροστά από τους G2. Ένας Caps ο οποίος για άλλη μια φορά στο weak side, το οποίο παίζει στο mid, πεθαίνει. Κάνει ένα πάρα πολύ aggressive trade, δεν είναι μόνο στο perks. Για άλλη μια φορά τιμωρείται με ακριβώς τον ίδιο τρόπο και είναι αρκετά πίσω από το Silas και σε CS και παντού. Mm-hmm. Ενώ τώρα η ομάδα της G2 θα κοιτάξει να κάνει δικό της το δεύτερο Drake του παιχνιδιού πάρα πολύ εύκολα με το priority το οποίο είχε ο Caps. Θα το πάρουν τώρα στο 14ο λεπτό, ενώ όπου να είναι θα πέσουν και τα plates. Και βγαίνει λοιπόν Cloud solo εδώ στη συνέχεια για τους G2. Το κόβω εγώ, ένα irrelevant solo δεν θα έπρεπε να στεναχωρεί πάρα πολύ τους Vitality, ίσα παίζει να είναι και χαρούμενοι. Γι' αυτό, ενώ ο Brogyville, όπως είπαμε, οδεύει προς το Frozen Heart, θα δεχτεί το Charm εδώ. Γιατί, δεν Caps. Πρόβλημα, όχι, δεν νομίζω να μπορεί και να έχει, γιατί περνάει πολύ κοντά μας, βέβαια έρχεται τώρα King και ο Targa μας, ο Perks πιάνεται ένα ακόμα ult, χρειάζεται, θα το πάρει το kill
με ακόμα νεότερο τάκ. Γιατί να το κάνει αυτό ο Gaps. Βέβαια, ο Κάρζι εδώ δεν έχει summons, έχει τον Gelfors βέβαια. Υπάρχει flash από τον Broken Blade και τον Κάρζι. Θα δεχτεί. Broken Blade. Broken Champ από ό,τι φαίνεται. Imagine αν είχε και πραγματικό όπλο ο Τζαξ και όχι ένα μπαστούν του baseball. Βασικά τι παίζει, hockey, sorry. Ναι, ναι, ναι. Και ο Γιάνγκο εδώ ανοίγει τα πάντα και τρέχει πάνω στο πέρα, κομίζει να έχει flash. Έχει και την ulti, θα κοιτάξουν σίγουρα τον dive, μπορεί και όχι. Είχε flash τελικά ο Πέρξ, ulti δεν είχε. Από ότι φαίνεται φλασάρι και ο Λαμπρόφ και ο Πέρξ σε αντάλλαγμα με το τίποτα, θα πω εγώ. Μόνο ένα turbo kingdom από μεριά Γιάνγκο. Δεν πατήθηκε τίποτα άλλο από το ζητού. Και μια ulti από τη Jinx, αλλά έχει αφήσει τον Broken Blade μόνο του στο bot lane να φαρμάρει, θα πάει πράγματι στην επιλογή του Frozen Heart. Ναι, δεν μπορούν να νικήσουν κάπως οι Vitality. Και στο παντού οι Vitality και φαίνεται ότι οι τρύπες δεν έχουν μπάλωμα και βάζει από παντού το πλοίο αυτή τη στιγμή και νομίζω ότι πάει για ναυάγιο. Ξεκινάνε όλα από τον draft. Πήραν ένα καλό pick πάνω στον Αλφάρι, τον έχουν αφήσει τελείως μόνο του, δεν χρειάζεται καν να πάει κάποιος πάνω του, δεν μπορεί να κάνει τίποτα τώρα. Ο Αλφάρι, κοίτα διαφορά στα gold, 3.000 μπροστά ο Broken Blade. Volibear έβγαλε απίστευτο value στο early game. Ο Σάιλας απλά και στο 0-2 που είναι, 0-3. Θα πάρει την ulti από το Λαμπρόφ και θα νικήσει οποιοδήποτε fight. Απλά θα την πετάξει πάνω στον Τζαξ. Οπ, ξαναπαίξει το fight. Τέλος. Ο Τζαξ αυτή τη στιγμή έχει, λοιπόν, ας τα μετρήσουμε. Ulti Zillan από το Σάιλας. Λογικά θα βγάλει Σουρέλα στο τάργα μας. Guardian από το τάργα μας. Setup από τον Γιάνγκο και το τάργα μας. Μαζί με μια Jinx να βαράει και να κάνει DPS από πίσω και να αποτελειώσει με κάποιον με το Mega Death Rocky. Να πέφτει και το tier 2 στο top. Νομίζω η Vitality είναι με την πλάτη στον τοίχο. Δεν μπορούν να αντιδράσουν σε κανένα από του οι οποίοι θα συνεχίσουν με το Herald και φαίνεται να μην έχουν ούτε μία απάντηση. Είναι μόνο Αλφάρι εκεί πέρα και τώρα πλησιάζει και ο Λαμπρόφ. Θα γίνει το crash. Θα τον πιάσει ο Caps και με το Everfrost ακολουθεί το crowd control από τον Γιάνγκο. Αλλά ulti Zillan είναι καλή, το turret δεν υπάρχει. Τώρα πιστεύει και το άργα μα ήρθε και ο Broken Blade με το teleport. Δεν επέλεξαν να κάνουν τελικά fight. Ίσως θα αφήσει να πέσει εδώ η Vitality το inhibitor. Θα ήταν μια σωστή επιλογή. Βέβαια, να δούμε τι έχει να πει γι' αυτό η G2, η οποία θα έχει ένα inhibitor στο top. Το οποίο αν δεν το χρησιμοποιήσουν κάπως θα υπάρχει πάρα πολύ. Γιατί δεν πήγε καλά. Το αφήσαν επίτηδες, ρε. Θέλουνε. Είναι το farm ότι δεν υπάρχει τον Baron, κατάλαβες. Και εντάξει. Μέχρι να βγει τον Baron, φαρμάνουμε free τον inhibitor. Κάπως έτσι το σκέφτεται η Vitality. Βέβαια είναι λίγο δίκοπο μαχαίρι αυτή η απόφαση. Έχει Jax, ο οποίος απλά κάθεται στο side lane, ενώ είναι και κατευθείαν από το σύλλογο. Τώρα στο Γιάνγκο θα το περάσει damage, αλλά ο Γιάνγκο έκανε ulti πίσω. Ulti είχε κάνει μια ulti Volber. Δεν σε νοιάζει και πάρα πολύ. Ενώ υπάρχει ένα κοντέ σαράβρο το οποίο δεν θα οδηγήσει πουθενά τι δύο ομάδε. Καθώ ήταν να σχολιάσουμε ότι ο Selfmade για κάποιο λόγο πάει για Force of Nature vs μια ομάδα full AD με ένα 0-3 Silas. Δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ η επιλογή του Force of Nature. Το επόμενο objective έρχεται σε 1,5 λεπτό και η ομάδα της G2 θα έχει τον πρώτο λόγο σίγουρα, έχοντας πάρει περισσότερους πύργους. Τώρα ψάχνουμε τον Selfmade, το Caps μαζί με το Γιάνγκος, ο Flacket θα δεχτεί αρκετό damage από τον Perks. Caps. Αρκετό damage έχετε και ο Caps βέβαια από τον Karzy, ο οποίος έπαιξε καλή αλληλουχία. Από τα όπλα του τον άφησε περίπου στο 1/4 της ζωής του και θα τον φορσάρει σε recall. Συνεχίζει να φαρμάρει λοιπόν ο Αλφάρι στο top, τα Super Minion Waves. Είναι η ομάδα που προσπαθεί να κάνει κάποιο κοντέ στο οποίο δεν θα έχει κανένα νόημα που χάνει το φάρμα. Το Γιάνγκο στο Selfmade. Ο Γιάνγκο θα πιάσει το Selfmade βασικά. Ο Broken Blade περνάει πάρα πολύ damage. Ήταν κατευθείαν Super Mega Death Rocket. Έρχεται, βρίσκει στόχο. Έχει πέσει ulti από το Zillan. Τώρα έρχεται και το teleport από τον Αλφάρι. Θα κάνει ένα χέρι στο ultimate κατευθείαν. Πάρα το Broken Blade. Πήρε το Σαντάν. Επόμενο θα βγει ένα τάργο. Πέθανε πολύ καλό το Moonlight Vigil από τον Karzy. Ο Caps βέβαια κάνει τρομερή δουλειά στο backline. Ο Perks πιάνει το charm, περνάει damage πάνω στον Caps, αλλά και τεξάεται το Flacket, θα μαζέψει το double kill πάνω στον Perks και θα πολιορκήσει και το bot lane turret. Να δούμε τι έχει να πει γι' αυτό ο Λαμπρόβ, ο οποίος είναι ανήμπορος αυτή τη στιγμή. Δεν έχει γκνάει, δεν έχει ult, δεν έχει τίποτα αυτός ο Zillan. Θα καταφέρει βέβαια να φοβήσει την ομάδα των G2, η οποία θέλει να παίξει αυτό το δράκο και πρέπει να έχουν και τα μάτια του στο top ή Vitality. Αν αυτά τα Super Minion φτάσουν στο base, έχουν τρομερό πρόβλημα και υπάρχει αυτό το potential να γίνει κάποιο teleport που αυτή τη στιγμή για καλή του στοίχη δεν υπάρχει από τον Τζαξ και τον Σάιλας, αλλά δύο μήνες έχουν στακάρει ήδη στο top και πρέπει κάποιος να πάει να το καθαρίσει. Δεν υπάρχει ελπίδα για contest. Πήγε ο Karzy μαζί με τον Αλφάρι. Δεν τα έχει. Και δεν έχει καλά όπλα. Δεν τα έχει ο Karzy. Και ολεκτικά να βγει αυτά τα μήνες πρέπει να τα ρίξει μέσα στο base για να τα καθαρίσει σιγά σιγά. Και βλέπουμε ότι αυτό λόγω κάνει. Αυτού παίρνει ένα free draco η G2. Το οποίο είπαμε ότι ναι, μεν χάνουν πάρα πολλά γράψη στο top η G2, αλλά χάνει πάρα πολλά πράγματα στο map και περνάμε και στο replay. Να δούμε λίγο το replay. Θεωρητικά είναι καλό σενάριο για τη Vitality. Δεν υπάρχει το Grand Entrance, αλλά εδώ πέρα περνάει αρκετό damage.
πάνω στον self-made η ομάδα της G2. Παίρνουν και την ulti από τον Λαμπρόφ, το οποίο είναι τεράστιο cooldown. Και τώρα έρχεται με το teleport, προλαβαίνει να πιάσει το charm of perks πάνω στο Broken Blade και κάπως έτσι καταφέρουν να πάρουν και το shutdown. Καλό το Moonlight Vigil από τον Karzi, αλλά πιάνεται από τον Caps, ο οποίος θα τον σκοτώσει με ακόμα ένα Ottatak και μετά το fight κάπου έχει τελειώσει, γιατί get excited από τον Flaked, έχει range με τη ρουκέτα και απλά τον αποτελειώνει. Ο Perks εδώ ίσως δεχτεί κάποιο engage, πια ένα Everest το οποίο δεν έχει κανένα νόημα. Δεν και έχει και το charm. Περίεργα πλαίσια. Ο self-made θα ψάξει το engage, αλλά δεν υπάρχει follow. Θα πιάσουν τον Caps, αλλά... Άλλη μια φορά κάνει απλά ulti ο Γιάννης και ζει. Και έχει ulti hacker με εδώ Caps, να δούμε αν θα πάει για κάποιο engage ομάδο Vitality. Πρέπει να το σέβομαι. Πέταξε ulti hacker. Ήταν πολύ καλή ulti, έτσι. Άλλη μια φορά τριντάρει ulti Volber με ulti hacker με ο Γιάννης. Και όπως έχουμε πει, το παίρνει κάθε μέρα το trade. Ενώ για άλλη μια φορά πρέπει κάποιο να καθαρίσει το top wave. Και είναι αυτό που λέγαμε, ότι μέχρι να βγει τον Baron ίσως είναι καλή επιλογή. Μετά, τι κάνεις. Τώρα βγήκε τον Baron και η ομάδα της G2 το έχει ξεκινήσει ευθύς αμέσως. Δεν υπάρχει ulti από το Hecarim και υπάρχει ulti Hecarim στα χέρια του Caps. Ο Jax, ο οποίος βρίσκεται κοντά στην ομάδα του, ήδη βαράει και τώρα γίνεται η ulti από τον Caps. Είναι κακό και θα τον σκοτώσουν κατευθείαν. Το κλειδί θα πάρει στον Karzi. Καταφέρει να πάρει ένα κιλό τάργα μας κατευθείαν πάνω στο Λαμπρόφ. Ο Αλφάρη κυνηγάει το hookshot. Δεν θα βρει στόχο. Ο Broken Blade είναι πάνω του, κάνει και το stopwatch και τώρα θα αναγκάσουν την ομάδα της G2 να φύγει. Από την άλλη μεριά, ο Γιάνκος φλάσερα μακριά. Τα Super Minions από την άλλη πολιορκούν το base της Vitality. Να δούμε αν θα καταφέρουν να πάρουν και το Taret. Τι κάνει το Super Minion, έχει πει αλκοόλ. Το Super Minion αλλάζει λίγο target, έρχεται βέβαια και άλλο wave για να το καθαρίσουν, ναι. Αλλά έχει προλάβει να πιάσει τα reset Vitality. Προλαβαίνει να το καθαρίσουν. Το κάνει knockback, ναι, ναι. Πολύ όμορφο Selfman και θα πέσει και αυτό το Super Minion wave. Δεν χάνει τίποτα στο base η Vitality για καλή τους τύχη και παίρνει άλλο. Ένα wave ο Αλφάρι με αυτά τα Super Minions, ο οποίος δεν έχει επιστρέψει ακόμα στο game, αλλά κάτι πάει να γίνει. Δύσκολα βέβαια. Άμα γίνει κάτι, θα γίνει από τον Selfmade και τον Perks, θα πω εγώ. Από την Vitality, ο Αλφάρι το μόνο που μπορεί να κάνει, όπως έκανε και στο προηγούμενο fight, είναι να χέξει το ultimatum, να σπάσει λίγο την ομάδα της G2 και μετά να ζήσει κάπως με το stopwatch. Πάμε και στο replay. Ενώ πολλοί όρθιοι εδώ, η G2 αφήνουν τον Baron, ξέρουν ότι μπορεί να το κάνουν. Ο Caps ένα. Και τα κακό play θα πω, χάνει το. Ωραίο σου Karzi. Assault εδώ με τις σκιές του Hecarim και ο Perks έχει για άλλη μια φορά πρόβλημα, ενώ έχει flash ulti, δύσκολα θα πεθάνει. Τρώει βέβαια το stun, τρώει το chain, αλλά δεν θα το φάει επειδή flashάρει και χάνει και το flash και το ulti το δυστυχώς για αυτόν. Πολύ καλό flash βέβαια, κατάφερε να γλιτώσει, θα πέθανε σίγουρα από τον Broken Blade και τον Caps. Και τώρα η ομάδα της G2 πιέζει το mid μαζί με τον bot lane. Το inhibitor έχει βγει στο top set για τη Vitality και απειλούν να πάρουν το tier 2 στο mid. Flaked ενώ μόνος του στον bot είναι ο Broken Blade, δεν υπάρχει το Gale Force, όχι υπάρχει. Δεν έχει flash ulti ο Perks. Μπορούν να κάνουν dive με Polymer. Καλύτερα όχι. Νομίζω ότι είναι αρκετά flip αυτό το play. Το καταλαβαίνει κιόλας ο Γιάνκος και νομίζω ότι η G2 έχει μάθει από τα λάθη της και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το θέμα που βλέπω έτσι. Δηλαδή, ακόμα και το game με τους Misfits που θυμόμαστε που πέταξαν τόσο άσχημα, δεν έχουμε δει πάλι τέτοια λάθη και μου αρέσει πάρα πολύ το θέμα. Ενώ ο Σέλμιντ θα προσαριστεί για άλλη μια φορά έξω από τη ζούγκλα του. Σμαϊτάρει, αλλά πάλι αν είσαι ο Γιάνκος δεν σημαίνει. Μικρό το κακό, ναι. Πάρα πολύ μικρό το κακό. Και κάπου κάτι ακούστηκε από. Από την παραγωγή μέσα για ένα 3-0 της, της G2. Ένα take για 3-0 G2. Εγώ είπα ότι δεν πρόκειται, θα δούμε 5 παιχνίδια και εσύ είπες ότι θα δούμε 5 παιχνίδια. Μέχρι στιγμής δεν, η G2 δείχνει ότι στον πάρει. Δεν έχει ελπίδα. Στον πάρει με άνεση. Αυτή η Vitality που βλέπουμε αυτή τη στιγμή δεν έχει ελπίδα στη G2 και είναι ένα σίγουρο 3-0. Γιατί παίζει strong setup και στα δύο κίνησης έχει πάει open, μονότομα. Open, κυριολεκτικά έχει πάει open ο Broken. Και κακή επιλογή. Ακόμα και στο προηγούμενο που κάπως τους Divers πάλι έκανε comeback ο Broken Blade, ο οποίος έχει πάει ένα full tank junks build, το οποίο ούτε μ' αρέσει ούτε δεν μ' αρέσει. Να σου πω την αλήθεια, έχει λίγο damage με το Divine, έχει πάρα πολύ survivability βέβαια. Μπορεί να κάτσει μέσα στο fight πάρα πολύ ώρα, να στακάρει αυτό το lethal demo που έχει επιλέξει. Μάλλον να γι' αυτό πήγε στο lethal. Ναι. Όλο αυτό το base damage που βγάζει ο Jax, που δεν χρειάζεται η αλήθεια είναι πάρα πολλά AD items. Mm-hmm. Και να πούμε ότι σε αυτό το series, αντίθεση με όλο το υπόλοιπο regular season, έχει κάνει pop-off και ο Flaked. Που ενώ στο 2-2 είπαμε ότι δεν είναι πάρα πολύ strong, καταφέρνει και βρίσκει τρόπο να κάνει sustain, να δώσει χώρο σε όλη την υπόλοιπη ομάδα του, να βγει μπροστά και φτάνει το late game και είναι πάρα πολύ δυνατός. Ο Bananita του LC. Εντάξει, είπαμε όχι και Bananita, ρε φίλε. Εντάξει, χαλάρωσε. Εδώ βγαίνει ο Δράκος και ξέρουν οι Vitality ότι πρέπει να το κάνουν contest. Βέβαια, ο Αλφάρι έχει GA, αλλά
Βλέπεις GA και λες τώρα έχει 4 items. Τι έχει, δεν έχει τίποτα. Τι κάνει ο Αλφάρι. Καμίλ και θα χάσει το πολύ damage, έχει το perks, κατευθείαν το ultimatum. Θα πιάσει βέβαια στο backline το flacket. Ο Self με την ίδια στιγμή που ο Γιάνκος κρατάει πάνω του 4 άτομα. Ο Τάργαμος θα πάρει το kill, θα πεθάνει τώρα ο Γιάνκος από το Moonlight Vigil, το οποίο πέταξε ο Κάρζι. Ο Perks έχει ακόμα ένα stack στην ult του. Ο Κάρζι έχετε πάρα πολύ damage από το Chakram και ο Κάρζι περνάει πολύ damage με το δικό του Gale Force. Και τώρα η G2 πρέπει να φύγει μακριά. Flash επιθετικό από τον Κάρζι. Περνάει 1-2 και 3 άτομα πάνω στον flacket. Τον Τζάρι πολύ ωραία με το Counter Strike στο top set. Ο Broken Blade, ο Αλφάρι πιάνει τον Engage, σκοτώνει τον Caps και τώρα συνεχίζουν και κυνηγάνε τον flacket μαζί με το Τάργα μας. Ο Caps, ο οποίος. Broken Blade, συγγνώμη, είπε, θα κάνει το δικό του reset. Έχει το teleport. Το Chrome, πάρ το Chrome Flacket, μπράβο Flacket. Και κάνει TP ο Jax με full HP. Θα δεχτεί βέβαια το charm από τον Πέρσι, το οποίο είναι πάρα πολύ κακό και δεν θα το περάσει. Τελικά, ενώ υπάρχει TP για τον Gas, ο οποίος βγαίνει σε 20 δευτερόλεπτα. Υπάρχει ούτε ακόμα το Λαμπρό. Θα μπει μέσα, πιάνει το Λαμπρό, ο οποίος λασάρει. Και ο Αλφάρι έχει J, δεν φοβάται τίποτα. Ο Αλφάρι περνάει πολύ damage πάνω στον Τάργα μας. Ένα πολύ σημαντικό shutdown στα χέρια του Κάρζι. Υπάρχει το Guardian Angel και υπάρχει ακόμα η ulti του Λαμπρό. Συνεχίζουν και κυκλάνε το Broken Blade. Υπάρχει το Rootgun, το οποίο θα πιάσει τώρα. Ο Κάρζι και teleport από ποιον, από τον Caps. Ο έχει βρεθεί κοντά, θα τον πετάξει μακριά τον Broken Blade, θα πεθάνει κατευθείαν. Υπάρχει ο Λαμπρό, τώρα ο Κάρζι απειλείται. Πολύ καλό το Q από τον Broken Blade, θα μαζέψει το shutdown πάνω στον Κάρζι. Self-made δεν μπορεί να κάνει κάτι. Μια τρύπα στο νερό. Η Vitality πήρανε κάποια kill, αλλά στο τέλος η G2 κατάφερε να νικήσουν. Turbo 1v9 είναι ο Jax αυτή τη στιγμή. Πραγματικά τι έκανε στο το fight. Μπήκε ένα V5 τρεις φορές. Έκανε recall. Teleport πίσω. Πάλι ένα V5 τρεις φορές. Δεν πεθαίνει καν. Δεν χρειάζεται καν η ulti του κάποιον να τον σώσει με αυτό το Zillian. Και σκοτεινούν την ομάδα των Vitality εν τέλει. Ο Brockville πραγματικά πίσω αυτό ενώ ο Αλφάρι σε άλλη μια περιπέτεια δεν θα κάνει τίποτα και αφού έχει χάσει και το G τώρα στην Καμίλη είναι εντελώς useless. Δέχεται κάποιο damage ο Caps που είναι πολύ λίγο. Πάρα πολύ λίγο. Είναι βέβαια ένα level. Πάνω Perks μικρή σημασία γιατί το Baron πάει στα χέρια τη G2 και δεν μπορώ να δω κάτι παραπάνω που μπορεί να κάνει Vitality. Πάμε και στο replay. Ξεκινάει λοιπόν εδώ Αλφάρι με ένα περίεργο engage πάνω στον Brockville, ο οποίος δεν δέχεται damage πραγματικά. Στανάρι, εδώ πολύ όμορφο τον Αλφάρι, ο οποίος θα τον τζάρει με το ultimatum, μπαίνει μέσα με ένα ψιλοτυχερό fiat από εγώ πάνω στο πλάκι, δεν παίρνει τον. Κάνει φιέρον, ο Γιάνκος είναι λίγο deep εκεί πέρα, δεν γίνεται και το ulti του Caps για κάποιο λόγο, το κρατάει, δεν το κάνει ποτέ εν τέλει ο midlaner των G2, ένα κακό play σε γενικές γραμμές από την G2 εδώ πέρα, πολύ κακό executed fight και ξεκινάει το κυνήγι. Κακό flash από τον Guardi, ο οποίος ξέρει ότι έχει το ulti Zillian, δεν τον νοιάζει, χάνει το flash του εδώ λίγο άδοξα. Recall από τον Broken Blade, ο Caps δεν πατάει την ulti Zillian εν τέλει, πεθαίνει από τον Αλφάρι, γυρνάει με TP ο Broken Blade και ξέρει G2 εδώ ότι αν καθυστερήσει αρκετά το fight, θα κάνει TP και ο Caps στη συνέχεια, που έχει 20 δευτερόλεπτα respawn time. Και το κράτη. Μπαίνει μέσα ο Broken Blade, πολύ όμορφα, παίρνει το flash του Λαμπρόφ, παίρνει το GA του Αλφάρι στη συνέχεια. Και νομίζω ότι τώρα έχει αγοράσει αρκετό χρόνο αυτός ο Broken Blade, ο οποίος παίζει και λες κάτι δεν πεθαίνει. Δεν τρώει damage και έρχεται τώρα και ο Caps με το TP του μαζί με τον Γιάνκος και υπάρχει το ulti Zillian. Πολύ όμορφο jump από τον Broken Blade μέσα, ο οποίος κάνει τον γύρο του pit με ένα γορτάκι τέλειο πραγματικά και βρίσκει τον Guardi, τον κάνει shutdown και σκοτώνει και τον Self με τη συνέχεια. Να πούμε σε αυτό το fight εξαιρετικό το position το οποίο κράτησε ο Flacket, το οποίο είναι το μόνο άτομο της G2 που δεν έχει πεθάνει. Τώρα ο Perks απειλείται, θα πιάσει βέβαια το charm πάνω στον Broken Blade. Πολύ damage περνάει ο Karzi, κάνει κατευθείαν το δικό του stopwatch και θα φύγει μακριά. Τώρα βέβαια έρχεται το Self με θα πετάξει μακριά τον Flacket, το οποίο έχετε πάρα πολύ damage. Πολύ damage έχετε βέβαια και ο Broken Blade. Super Mega Drive και το Caps θα πάρει το kill. Ο Broken Blade με την ulti Zillian πάνω του θα ντάιβάρει ακόμα ένα kill για τον Flacket, το οποίο είναι στο 7-0 ο Caps. Θα ψάξει, αλλά δεν θα βρει τα chains πάνω στον Perks. Και εδώ πέρα με αυτό τον Baron θα έχουμε ένα siege στον bot. Και κάπου εδώ θα κλείσει το παιχνίδι με ένα 2-0 υπέρ της G2. Ίσως δούμε για κάποιο throw βέβαια. Το wave είναι πολύ αδύναμο για την G2. Δεν ξέρω αν μπορεί να τελειώσει το game. Εδώ το καταλαβαίνουμε και μόνοι τους και κοιτάνε για κάποιο aggressive engage. Γίνεται το root. Αλλά ο Alfari μπερστάρεται κατευθείαν. Θα σκότωσουν κατευθείαν και το self made. Το Perks είναι ο μόνο. Ένα που είναι ζωντανό δεν θα βρει το zap. Και κάπου εδώ το παιχνίδι κλείνει. Καλή προσπάθεια από τη Vitality στο mid-late game, αλλά είχαν χάσει όλο το early. Σίγουρα καλύτερη προσπάθεια από το πρώτο game από την Vitality και νομίζω ότι ήξεραν τα δόντια τους εδώ η G2. Πραγματικά πίστευε το performance από όλους τους παίκτες, θέλω να πω. Ο Caps λίγο μας τα χάλασε αυτό το παιχνίδι. Αρκετά. Και στο late game λίγο αυτά τα ultis δεν έσωσε ούτε τον Γιάνκος σε εκείνο το fight, ούτε μετά τον Broken Blade, ήταν λίγο περίεργο και τώρα στο τέλος με το Zord την πάτησε, οπότε λίγο ο Caps νομίζω το έχει πάρει προσωπικά με τον Perks. Και αυτά τα dives ήταν λίγο περίεργα, έδωσε κάποιο lead στη Vitality, το οποίο δεν θα έπρεπε ποτέ να δοθεί. Αλλά
clean game από τους G2. Πραγματικά το top είναι Grand Canyon αυτή τη στιγμή. Ο Alfari δεν υπάρχει καν στο lane, στο map δεν υπάρχει πουθενά. Και νομίζω ότι το Broken Blade έχει πάρει τα πάνω του και είναι τόσο κουβαλής και το τρίτο game της σειράς. Mm-hmm. Σε μια πάρα πολύ κακή εμφάνιση ακόμα, ο Alfari το Camille Pick φαίνεται ότι σήμερα δεν του βγαίνει. Θα μ' άρεσε για ένα τρίτο game να τον δώσει κάποιο weak side, κάποιο Gnar, οτιδήποτε διαφορετικό. Δεν μ' άρεσε καθόλου η προσέγγιση της Vitality για ακόμα μια φορά στο draft. Θα τολμήσω να πω ότι ήταν draft diff, γιατί δεν γίνεται να πικάρεις Hecarim first pick και να αφήνεις Jinx, να αφήνεις Volibear και εντάξει, να παίρνεις Camille ενώ ξέρεις ότι μπορεί να παίξεις Jackson, Broken Blade, σε πήγε open. Mm-hmm. Και αυτό το, νομίζω είναι αυτό ακριβώς που είπα, έτσι, ότι στο top παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η ζούγκλα. Ναι. Και όταν η ζούγκλα σου είναι αυτός ο Volibear, αυτός ο αρκούδος από τον Αρκτούρο που έσκασε πραγματικά, είναι ντοπαρισμένος, τι να κάνεις, και ολεκτικά είναι σαν να παίζεις 2v3 αυτό το 2v2. Είναι και ολεκτικά παντοδύναμος ο Volibear σε αυτά τα πρώτα 1 με 7 level, ας το πούμε. Και νομίζω έγινε αυτό το impact στο top, το οποίο έστειλε το game σε game 3. Mm-hmm. Πάλι το όλουσα. Game 3. Αμάν. Οκ. Οπότε πρέπει να κοιτάξεις κάποια διαφορετική προσέγγιση από τη Vitality. Εφόσον είναι καλύτερη στο bot side, δώσε ένα weak side στο top αυτό. Και παίξε για τον Karzy. Βγάλε τον μπροστά, μην αφήσεις τον Flaked να σκελάρει. Αφού βλέπεις ότι το position το οποίο κρατάει ο Flaked είναι πολύ καλό. Βλέπουμε ένα... Most damage πάλι. Εντάξει, βλέπουμε μία... Ένα απίστευτο improvement από τον Flaked. Από τον Targamas. Εντάξει, προς το late game. Ναι. Προς το late game, αλλά ο Flaked έχει παίξει μέχρι στιγμής ένα εξαιρετικό series. Να δούμε βέβαια αν μπορούν να απαντήσουν οι G2, οι Vitality, συγγνώμη, σε αυτό το pressure που δίνουν οι G2, έτσι, και στο bottom και στο top και παντού. Στο game 3... Το είπες, ωραίο. Στο game 3 της σειράς, λοιπόν, μείνετε μαζί μας μετά το διαφημιστικό break. Να είσαι εκεί χωρίς να το σκεφτείς. Ό,τι και αν χρειαστεί να αφήσεις πίσω. Το οικογενειακό τραπέζι. Εκείνο το achievement για το οποίο παιδευόσουν 6 ώρες. There are days the sun is high. Το εργαστήριο. There are nights we το ραντεβού. Alone. Να πας εκεί με πατίνι. Με το αμάξι του μπαμπά. Αυτό που δεν παίρνεις ποτέ. Με τα μέσα. Μεταξύ. Αυτό που έχει σημασία είναι να είσαι εκεί όταν το αστικό δίκαιο γίνεται άδικο. Όταν η μετακόμιση πέσει βαριά. Όταν σκάσει πρόβλημα στην κυριολεξία. Όταν το γεια, θέλει και αγκαλιά. Όταν χωρίσει. Γιατί έτσι χτίζονται οι σχέσεις που σημαίνουν περισσότερα. Με το να είσαι εκεί, όπως και το WhatsApp είναι εκεί. Για σένα, κάθε φορά. Και τώρα, περισσότερο από ποτέ. Με νέο πακέτο απεριόριστης ομιλίας προς όλους. Διπλάσια data σε όλα τα πακέτα Giga. Και το νέο Reloaded. Με ακόμα περισσότερα δώρα και εκπλήξεις. WhatsApp. Όλα είναι τώρα.
Επιστρέψαμε και πάλι στο studio του Gamers Lounge για το Game 3 μεταξύ G2 και Vitality. Τι με κάνει έτσι, το αγαπημένο του. Είμαστε έτοιμοι για Game 3. Εγώ είμαι έτοιμος για Game 3. Για Game 3. Okay. Όσο πάει γίνει και χειρότερο από ό,τι φαίνεται. Λοιπόν, ξέρεις τι θα γίνει τώρα. Τουλάχιστον δεν παίζει ο Rogue. Ναι, εντάξει, όντως. Ο Rogue παίζει αύριο, παιδιά. Ο Rogue με την ομάδα του. Comp. Του Comp, ναι. Δεν ξέρω. Θα είναι κάποιος που θα μπει τώρα, ξέρω εγώ. Δεν θα έχει δει. Ναι. Ίσως την προηγούμενη εβδομάδα και το προηγούμενο και θα δει τι λένε αυτοί, ξέρω εγώ. Τι Game 3, ποιος είναι ο Rogue. Ποιος ο Rogue που παίζει. Ναι. Πάντως εγώ ήθελα να πω ότι αν είναι Game 3, πιστεύω θα το κερδίσει Vitality. Αν είναι Game 3, θα το κερδίσει G2. Και είναι Game 3. Συνεχίζει και σε γλεντάει, έτσι, κανονικότατα. Δεν σέβεται τίποτα. Ισοπαλία. Ναι, ισοπαλία όμως. Ναι. Δεν ξέρω. Για να το δούμε όμως λίγο πιο σοβαρά, είδαμε ένα Jax από την G2 στο προηγούμενο draft. Το οποίο δεν περίμενε εγώ προσωπικά να το δω. Πικαρίστηκε ξεκάθαρα σαν απάντηση πάνω στο Καμίλ ή βρίσκεται στο μέτα κάπως. Απάντηση στο Καμίλ είναι. Ναι. Βέβαια ο Jax νομίζω θα μπει και σιγά σιγά στο μέτα. Τρώει ένα μπαφ στο επόμενο patch, το οποίο δεν θα δούμε τη λύση βέβαια. Αλλά είναι καλή απάντηση στην Καμίλ. Δεν τρώει αυτό το true damage που βγάζει Καμίλ με αυτό το Q. Τον Jax πάρα πολλά auto attacks. Βέβαια το πρόβλημα για την Vitality ήταν ότι αν δεν έβγαινε μπροστά από το top, ο Jax θα έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα στη συνέχεια του game. Το οποίο είδαμε να έχει βέβαια τόσο fed που ήταν, δεν πέθαινε. Δεν μπορούσε να τρέξει η Vitality. Τώρα σκέψου να ήταν 0-0 αυτός ο Jax, έχει τρομερό πρόβλημα σε αυτό το draft. Ή να μπορούσε να έχει κάνει κάποια παραπάνω πράγματα ο Αλφάρι. Σχολιάσαμε στην αρχή για το ένας εναντίον ενός και μέχρι στιγμής ο Broken Blade είναι πολύ καλύτερος. Παραδέχομαι την ήττα μου μέχρι στιγμής, γιατί είδαμε ότι άμα νικήσουν οι Vitality τώρα θα πάνε στο 1-2 comfort zone. Αυτό. Είναι το comfort zone και του perks αυτό. Είναι και το game 3. Είναι και το game 3. Όλα μπορεί να γίνουν. Οπότε, ναι, τα πάντα είναι πιθανά. Τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμα. Πριν πέσει και το τρίτο Nexus από την G2, δεν θα έχει τελειώσει τίποτα. Ή από τη Vitality αντίστοιχα. Και θα ήθελα να σταθούμε πάλι και στο bot. Γιατί συνεχίζουμε να βλέπουμε αυτό το αφίλιος Jinx. Το οποίο βγαίνει και 2-0 deaths και απλά κάνει... Εγώ θα πω ότι κάνουν πάνω κάτω το ίδιο damage, ίδιο interview. Position. Πάμε να το ακούσουμε. It's fair to say, expectations for Vitality and G2 before the season could not be further apart. How surprised are you with where we are right now with G2 being 2-0 up? Well, after having the two strongest years of, I think, any Western team in 19 and 20, it's crazy that last year we didn't qualify for Worlds and this year we go for rookies and quote-unquote unproven names, so... The reason we did it is because we wanted to build something that with humility and work, and just being here was neither expected nor unexpected. We just started the season and we wanted to build ourselves up, and I think we're in a pretty good position now. Of course, we're 2-0, but who knows, right? Carlos, I can see the smile under there, and I'm smiling behind this. You and the crew jumping for joy. So, is this going to be a clean 3-0? I mean, it would be a good change after all the 0-3s in my life. message do you want the fans at home to hear you say to Perks right now? And he's helped to build G2's legacy, and it's sweet and sour to beat him. I know it's not the answer that many people want to hear from me, but I have it on my heart, and despite everything that's happened, obviously, and if I hope we win, but I definitely don't feel great about having... kicking him out, you know? I will tell you now, this is an earnest and honest response. Carlos and Luca are both performers. They perform for me. They perform for you at home. And this is the real Carlos speaking. Dude, thank you so much. Best of luck for the following games. Let's head to the casters. Take us into game 3. Λοιπόν, σχόλια που κράτησα από αυτό το interview του Carlos. Αρχικά, εντάξει, πολύ wholesome αυτό που είπε για τον Να πούμε και ποιος είναι ο Carlos, για αυτό που δεν ξέρει, έτσι. Ναι, είναι ο founder και CEO της G2 Esports. Το αφεντικό με λίγα λόγια. Το αφεντικό, το μεγάλο αφεντικό το μυαλό που ίδρυσε που την ομάδα, ναι, ο mastermind. Είναι ο Carlos, ο Ocelot. Και ναι, πολύ wholesome αυτό που είπε για τον Perks, ότι προφανώς θα τον κερδίσουν, αλλά αισθάνεται και λίγο άσχημα. Που είναι πρώτα πριλιά όμως. Οκ. Οπ, οπ. Το ξεσκεπάσαμε. Οπ. Έχουμε draft. Φύγαμε. Λοιπόν,
τρίτο και ίσως τελευταίο παιχνίδι για Vitality και G2 και περνάμε κατευθείαν στο ban phase. Η Vitality για ακόμα μια φορά στο Blue Set θα διώξει πάλι το Lucian από τα χέρια του Caps ή ακόμα και του Broken Blade. Θα έχει βέβαια πάλι το last pick of Broken Blade σε αυτό το game από ό,τι φαίνεται. Να δούμε τι έχει ετοιμάσει η Vitality, η οποία φάνηκε να έχει ετοιμάσει το Camille, αλλά το Camille είναι στο 0-2 αυτή τη στιγμή και στα δύο games είναι σχετικά useless, ενώ Banana και το Hecarim είναι το οποίο πήκαραν πριν. Μάλλον θα διώξουν το Volibear εδώ πέρα, η G2, και θα κοιτάξουν για κάποιο Jinx στο first pick. Όχι, θα πάνε μάλλον στο Volibear, μπορώ να φανταστώ, η ομάδα της Vitality, ακόμα και στο Jinx στα χέρια του Karzy. Βέβαια, βγάζουν το όλα αυτή G2, οπότε τους λέει ή το παίρνεις στο Volibear ή το παίρνουμε. Ναι, εννοείται. Εδώ οι Vitality να το πάρουν και είμαι 100% σίγουρος ότι ο Γιάνγκος κάτι έχει ετοιμάσει vs Volibear. Είτε είναι αυτό Lissin, είτε είναι αυτό Viego, είτε ένα άλλο champion. Η Άρη είναι μια καλή απάντηση αφού έχει όλο αυτό το mobility, δεν τη φτάνει ποτέ ένα Volibear. Και αν πάει να σε φτάσει, μπορείς να πετάξεις το charm και είναι πολύ εύκολο να το πετύχεις αφού τρέχει πάνω σου. Mm-hmm. Δεν έχουμε δει κανένα ADC μέχρι στιγμής. Ο Αφέλιος είναι open, η Jinx είναι open. Πολλά πράγματα μπορούν να πικάρουν αυτή τη στιγμή η ομάδα της G2. Να δούμε τι θα είναι. Έχουμε δείξει jungler, οπότε δεν χρειάζεται να δείξουν κάτι παραπάνω. Κάποιο prioritize support. Η Renata είναι ανοιχτή. Αλλά θα πάνε στη Jinx. Λοκάνε λοιπόν τη Jinx για τον Flakid για άλλη μια φορά, ενώ ο Alfari πάει στο Jace. Όπως είπαμε, το Camille δεν δούλεψε, το αλλάζουν οι παίχτες στον Vitality. Με αυτό το Jace, να δούμε τι θα επιλέξει ο Ρομπρόκι, μπλέτε έτσι. Να σημειώσουμε βέβαια ότι το Jace είναι ένα flex pick, κάπως, ας το πούμε, ανάμεσα σε Perks και Alfari, αν και δεν. Δύσκολο να πάει στον Perks. Ακριβώς, ειδικά Vesari νομίζω είναι πολύ δύσκολο. Το lane, παίζει και αυτό το Everfrost, θα είναι πολύ δύσκολη η ζωή σου αν είσαι αυτός ο Jace. Στο mid lane πάντα. Και εδώ θα δούμε αν λοκαρίζεται η ζούγκλα, υποθέτω, από μεριάς G2, η οποία θα είναι η Irelia top. Οκ, ας είδα. Ναι, και θα κρατήσουν λογικά το counter pick για τον τάργα μας η ομάδα της G2. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση, τώρα είναι λίγο coin flip το Irelia, θα πω εγώ. Είτε θα βγει και θα πάει 100-0 πάνω στον Alfari με τον Jace pick, είτε θα έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα. Γιατί η Irelia άμα πάει και στο late game, λίγα πράγματα μπορεί να κάνει. Μου βαρέει ένα καμπανάκι ότι ο Jace θα πάει mid και θα μείνει λίγο με ανοιχτό το στόμα η G2 εδώ πέρα. Να δούμε βέβαια, αυτή η Irelia έχει υπερβολικά πολύ κακά μάτσα στο top. Αυτό είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει τώρα η G2. Και αυτά είναι Jax, Renekton, ακόμα και Marfa μπορεί να πάρει ο Alfari και να δυσκολέψει πάρα πολύ τη ζωή της Irelia, ακόμα και στο 1v1 όσο περιόριο για να ακούγεται αυτό. Να δούμε βέβαια αν ο Perks είναι ικανός να παίξει αυτό το Jace, αν θα πάνε για αυτό το flex. Κατά τη γνώμη μου πρέπει. Είναι ένα game το οποίο αν δεν πετύχεις, τι θα κάνεις. Θα αποκλειστείς. Και το match στο top είναι σχεδόν unplayable για το Jace. Έχει βέβαια το Volibear, που είναι πολύ καλό ζωή η Irelia, έτσι, αν σε φτάσει σε στανάρι και έχει μηδέν κάτω. Άμα το Volibear top. Καλό είναι η αλήθεια, είναι, αλλά όχι, εντάξει. Πολύ, πολύ τραβηγμένο μετά. Μετά Jace πάει πάλι mid, οπότε το ίδιο πράγμα είναι, θα πάρεις ένα καλύτερο pick απλά. Βέβαια, αν στείλεις και το Jace mid, πρέπει να πάρεις AD champ. Και τι παίρνεις η Irelia, Renekton μόνο. Ναι, δεν... Jax. Αρκετά... Ναι, είναι αρκετά περίεργο. Θέλω να το δω όμως, θέλω να το δω να γίνεται. Ναι, τρολάρω κι εγώ τώρα, πρέπει να πάρεις AP champ στο top. Ναι, άκουσα AD και AD είπα. Θα πει κανένα και ένα. Θα παίξει γενικά. Γιατί, ναι, τέλος πάντων, τι είναι το AP που παίρνεις βιες Irelia όμως. Malphite, Gragas. Gragas θεωρητικά, ενώ η ομάδα της G2 λογικά θα κλείσει το jungler, ο οποίος για ακόμα ένα παιχνίδι θα είναι Viego στα χέρια του Γιάνκος. Άρα δεν πρόκειται να δούμε. Εδώ είναι πολύ καλό το Veigar επίσης. Renata open. Είναι και Veigar game αυτό. Πάρα πολύ melee champs. Καλό matchup στο mid. Λοκάρει την άρη μέσα στο cage. Ενώ αφέλες Renata, όπως είπες, είναι open και το δούμε σχεδόν. Renata. Του Λαμπρόβ και πολύ καλό value έτσι βία στα champs. Δηλαδή βαράν πάρα πολλά τα όλοι του. Οπότε ένα καλό Renata ότι μπορεί να αλλάξει όλη τη ροή ενός fight. Να δούμε τώρα. Ο Jace θα πάει top ή mid. Λογικά θα πάει top, όμως είναι αυτό το AP top που έλεγα και μπορεί παραμένει να είναι Akali. Θεωρητικά το flex μέχρι αυτό. Τελευταία στιγμή. Βέβαια, νομίζω θα πάει mid η Akali και top ο Jace. Standard πράγματα. Είναι αρκετά flip πιστεύω να το στείλουν mid το Jace και top την Akali. Και δεν έχω δει και τον Alfari να παίζει Akali, το οποίο είναι το κύριο πρόβλημα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή η ομάδα της Team Vitality. Ναι, νομίζω πως απλά θα πάει στο top με τον Jace και τώρα για ακόμα μια φορά γίνεται hover on Asus, αλλά η Lulu είναι ένα καλύτερο σενάριο και θα την κλειδώσουν κατευθείαν. Το μόνο που με προβληματίζει από μεριάς G2 είναι ότι δεν υπάρχει κάποιο heavy engage, το οποίο οριακά είναι απαραίτητο για να δουλέψει κάποια Lulu μαζί. Θα μ' άρεσε στο top set αν υπήρχε κάτι διαφορετικό,
είναι το situational engage το οποίο έχουν ουσιαστικά η Ρέλια, αλλά δεν είναι αξιόπιστο. Ενώ βλέπουμε τι να κάνουν με ένα σχέδιο του Perks. Υπάρχει ακόμα ένα παραθυράκι να γίνει κάποιο lane swap, κάτι τέτοιο. Θα ήθελα ίσως να το δω και αυτό. Δηλαδή να πάει ο Αλφάρι με Jay στο mid και ο Perks στο top. Βέβαια δεν θα το δούμε. Δεν νομίζω. Και θέλω να δω πώς θα πάει πολύ αυτό το top matchup. Ένα 2v2 το οποίο είναι καλή Team Vitality λόγω Volibear όπως είπαμε. Και μόνο. Βέβαια, αν υπάρχει και το Prince Attack στον Youngus, αλλάζει λίγο το σενάριο γιατί έχει πολύ damage και η G2. Αν πιάσει αυτό το stun of Viego με το διπλό auto attack και το follow-up της Irelia. Πολύ ενδιαφέρον draft. Νομίζω καμία ομάδα δεν τον νίκησε. Ας πούμε ολοκράτως. Συγκριτικά με τα προηγούμενα παιχνίδια που ήταν, που ήταν 80-20 για την G2. Κάπως καλύτερο τον draft από Vitality. Έχουν και το power pick του Volibear στα χέρια τους. Υπάρχουν κάποια καλύτερα tools για να δουλέψει. Εντάξει, το Jace απλά θα βγάλει το value όπως και να έχει. Όταν χτυπήσει το δικό του power spike, είναι το mana mune, θα βγάλει μετά τρίτο item και το Serildas. Και απλά θα δει στο τέλος έναν 2-2 Jace να έχει 30.000 damage και να λες πότε το έβγαλε αυτό. Είναι τα κλασικά πράγματα που βλέπουμε σε ένα Jace. Να δούμε και μπορεί αυτή η Ρενάτα να τιμωρήσει τη Λούλου έτσι. Γιατί η Λούλου πρέπει να τιμωρηθεί, ενώ σιγά σιγά περνάμε και στο game. Πέραμε και στο game, όπως έλεγα, τη Λούλου θέλεις να τιμωρήσεις έτσι. Βέβαια είναι πολύ δύσκολο αυτό να παίζεις Ρενάτα όταν έχει εξώσει τη Λούλου, έχει το Guardian, έχει τα πάντα. Ενώ βλέπουμε... Το διάβασε ο Γιάνκος. Δεν το διάβασε ακριβώς, νομίζω ότι αυτό το word μπαίνει απλά επειδή παίζει Jace ο Αλφάρι. Και αυτό το word είναι πολύ σημαντικό για το lane του Broken Blade, επειδή ο Jace μπαίνει σε αυτό το θάμνο, παίζει με το range weapon και σε κάνει poke, αλλά με το word εκεί πέρα τα minion θα πάρουν το aggro πάνω στον Αλφάρι και δεν τον αφήσει να το κάνει αυτό το best vs μέσα στο θάμνο με το auto attack και θα δυσκολευτεί αρκετά, ενώ... Οκ, okay, βάζει το γορτάκι εδώ. Ο Λαμπρόβ να αποφύγει αντίστοιχα κάποιο τσίζο Αλφάρι, ίσως level 1 από τον Broken Blade, μια ρελή η οποία μπορεί πανεύκολα να πηδήξει πάνω σου, ακόμα και χωρίς passive level 1 και να σου κάνει άπειρο damage. Μου κάνει εντύπωση που δεν έχει πάει στην επιλογή του χείλο τάργα μας και έχει πάει στο exhaust για τον Garzy ή τον Berks. Ναι. Δεν μπορώ να πω ότι είναι πολύ κακή επιλογή, βέβαια. Cleanse για το ulti της Ρενάτα, υποθέτω. Ναι, εννοείται. Κάποιο root ή κάποιο stun από τον Selfman. Ενώ ο Perks δέχεται ήδη πολύ damage στο lane με το ηλεκτρικό και περνάει πάρα πολύ free για τον Caps. Ο Perks φαίνεται να μην είναι πολύ focused. Ναι, ο Caps έχει παίξει καλύτερα το ένας εναντίον ενός και στα δύο προηγούμενα παιχνίδια τα οποία είδαμε. Ενώ τώρα ο Selfman έχει ξεκινήσει λύσιλες το δικό του. Red buff, έχει και ένα γουρντάκι εκεί πέρα, το botlane της G2 τους είχαν δει, ενώ ο Cap συνεχίζει και περνάει πολύ damage πάνω άλλο, στον Perks. Κι άλλο. Όχι, μείνον ήταν αυτό. Πάλι καλά. Εντάξει, και πάλι νοριακά half HP, έτσι. Έχει βέβαια το second wind, έχει και το Donald Seal, ενώ δεν ξέρω τι κάνει ο Perks. Δεν χάνει καθόλου HP ο Cap, δηλαδή δεν είναι τριντάρικα αυτή τη στιγμή. Ο Perks απλά χάνει άπλετο HP, το οποίο σου του κοστίσει και τη ζωή. Βέβαια δεν έχει το Ignite Yari του Caps, οπότε χάνει λίγο damage εκεί, ενώ Broken Blade δέχεται πάρα πολύ damage και μου θυμίζει εποχές Broken Blade vs Adam αυτό το matchup που είχε πεθάνει ο Adam δύο φορές. Ναι. Σέβεται λίγο παραπάνω εδώ Broken Blade, το οποίο έχει το Dawn Shield και το Second Wind και αυτός υποθέτω, οπότε δεν έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα, περνάει και ένα ότοτα και ενώ Λαμπρόβ δέχεται κάποιο damage στο bot χωρίς κάποιο μεγάλο νόημα. Κάνει και ένα handshake, δεν θα βρει στόχο, ενώ ο Perks άνοιξε το δικό του Shroud σαν δεύτερο spell. Πάρα πολύ καλή επιλογή, απλά για να μπορέσει να φαρμάρει κάπως και εκείνος ήδη. Αλλά τώρα τι κάνεις, κατά το πίνο θα έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα ο Perks. Αν δεχτεί κάποιο charm, ίσως μιλάμε και για το First Blood εδώ πέρα. Δεν έχει Ignite βέβαια. Δεν έχει Ignite, αλλά έχει Electro και έχει τα πάντα και σε βγάζει εκτός λένε να σου πετύχει όλο το combo. Mm-hmm. Και δυσκολεύεται πάρα πολύ ο Perks, βλέπουμε, να κάνει ακόμα και τα πρώτα λάσχητα εδώ. Περνάει Electro και πάρα πολύ μεγάλο Caps και άλλο Shroud. Το οποίο χωρίς το Shroud δεν μπορεί να φαρμάρει ουσιαστικά ο Και είναι και βάλτος για κάποιο dive αν έρθει ο Γιάνκος. Ενδεχομένως βέβαια τώρα δεν είναι κοντά για καλή του τύχη, αλλά δύσκολα τα πράγματα πολύ για το midlaner της Vitality, ο οποίος θα χάσει όλα αυτά τα range minion εδώ, αν θελήσει ο Caps που φαίνεται ότι το θέλει και ναι, το κάνει. Εντάξει, ο Caps απλά πίσω, παίζει πίσω καλύτερα το laning phase. Τώρα ο Selfmade πρέπει να πάει προς το mid set να βοηθήσει λίγο τον Perks, ο οποίος στραγκλάρει άπειρα μέχρι στιγμής. Δεν υπάρχει κάποιο kill potential εκτός άμα χάσει το charm ο Caps. Τώρα δεν φαίνεται ακόμα, τώρα θα τον δει το Selfmade. Ναι. Φάνηκε λοιπόν ο Selfmade το πίσω, για άλλη μια φορά κάνει διπλό grab. Ο Youngus φαίνεται να μην ενδιαφέρεται πολύ για αυτά, ενώ
πολύ λόγω σε μάνα ο Κάψη. Μπορούσε να το γυρίσει κάπως ο Πέρκς. Είναι πίσω ο Γιάνγκος βέβαια, οπότε και αυτό περίεργο. Και τώρα, ό,τι έτσι είχαν ο Πέρκς στην ουσία δεν έχει ποτάκι για να το χυλάρει. Οπότε πρέπει να προσέχει και καλά κάνει, κατά τη γνώμη μου. Ο Κάψη έχει το Minion Dematerializer, οπότε ίσως επιλέξει να κρασάρει αυτό το wave με το κανόνι και να κοιτάξει για κάποιο recall. Recall κατευθείαν σε teleport είναι ίσως η καλύτερη επιλογή. Ο Κάψ απλά κρατάει το wave στο κέντρο, γνωρίζει ότι ο jungler του τώρα έρχεται από reset και θα κοιτάξει να τον βοηθήσει άμα απειληθεί ιδιαίτερα προς το mid-sand. Ενώ τώρα ο self-made με το camp το οποίο κάνει, αυτά είναι τα crabs, τα crag συγγνώμη, θα κοιτάξει και αυτό στο δικό του reset. Τα μάτια μας μόνο στο mid λοιπόν για αυτά τα πρώτα λεπτά του game, ενώ στο top είναι even. Οι δύο παίχτες έχει βγάλει αυτό το ωραίο Wixed, τον Broken Blade προς το παρόν. Όταν λέω Wixed είναι ότι τρώει poke, τρώει λίγο ζώνη από τα minions, δεν τον ενδιαφέρει βέβαια. Καθώς στο bot λίγο μπροστά ο Karzi θα κλείσει βέβαια τη διαφορά τώρα ο Flaky με αυτό το wave που παίρνει κατά τον πύργο του, ενώ υπάρχει και πιο κοντά στο Raptors που κάψει ο Γιάνκος. Είναι πολύ πιο δυνατός ο Caps στο mid αυτή τη στιγμή, οπότε πολύ λογικό εδώ να χάνει τα Caps. Ενώ θα δεχτεί πάρα πολύ damage εδώ ο Perks και θα μπει. Τι κάνει ο Perks, περνάει το electrocute αλλά χάνει πάρα πολύ HP και εδώ έχει αυτό το free reset που λέμε. Που λέγαμε τόση ώρα, ο Caps, να δούμε θα επιλέξει να το κάνει. Όχι, θέλει πολύ βοήθεια ο Perks και έρχεται από τον Λαμπρόφ, θα πουσάρει αυτό το wave ακάλι. Θα γυρίσει στο lane, να δούμε αν θα γυρίσει κάποιο το matchup, αλλά προς τη στιγμή φαίνεται να κάνει ό,τι θέλει ο Caps. Άμα ο Targa μας έπαιζε κάτι διαφορετικό, με αυτό το Shuriken Flip το οποίο έπιασε ο Perks, θα μπορούσε να τον είχε τιμωρήσει. Κάποια Λεώνα, κάποιο Nautilus, θα μιλούσαμε για ένα σίγουρο kill, ενώ τώρα προς το top set κινείται ο self-made, αλλά ο Broken Blade το έχει καταλάβει για ακόμα μια φορά και θα κάνει reset. Reset λοιπόν από τον Broken Blade, δεν έχει το teleport του, έχει το teleport του Αλφάρι βέβαια, όπως δείχνει να έχει κάνει κάποιο cheat. Recall πιο πριν, να δούμε αν έχει το Vampiric Scepter Irelia, το οποίο είναι το full build του συγκεκριμένου champion, για όποιον δεν ξέρει. Σίγουρα. Όχι, ναι, όχι. Ναι, λοιπόν, ναι, οπότε ναι. Κάθε φορά που πατάει Q τώρα ο Broken Blade παίρνει 80 life περίπου και ο Perks εδώ θα δεχτεί ίσως κάποιο charm, το χάνει ο Caps, πολύ ωραίο try θα πω εγώ, ξυστά πέρασε τον Perks, ο οποίος δεν έχει κάνει ακόμα το reset του και θα το κάνει τώρα. Mm-hmm, θα πιέσει το wave ο Caps, πάρα πολύ εύκολα, έχει και το πρώτο του component για να βγάλει μάλλον το Everfrost, το οποίο είναι η καλύτερη επιλογή πλέον, παίρθει, για μια Ari. Θα κάνει και το charm, αλλά έχει την ulti και έχει και τον Targa μας κοντά. Ενώ κάνει face check τον self-made, το οποίο σου λασάρει πάνω κατευθείαν του. Απλά κάνει την ulti μακριά, ο Caps ο self-made δεν έχει το level 6, θα του περάσει και πάρα πολύ damage, half HP ήδη ο jungler της Vitality. Ο Λαμπρόφ απλά ήρθε και δεν έκανε τίποτα. Πολύ ωραία position εδώ το Targa μας, σώζει το mid lane έστω στην ουσία που δεν ξέρω ο τι κάνει. Ο Perks ψάχνει το ένας εναντίον ενός, θα πιάσει το Shuriken Flip, εξώστη κατευθείαν από τον Targa μας. Πάρα πολύ καλό και το Polymorph ο Caps δεν εμπιστεύτηκε αρκετά το support του και χάλασε το flash. Κακό πλέον εδώ από τον Caps δεν εμπιστεύτηκε τον Targa μας, ενώ ο Targa μας τα έκανε όλα τέλεια, κυριολεκτικά. Μπέιταρε πάρα πολύ τον Perks να μπει μέσα, του έπαιξε τέλειο εξώστη και δεν είχε καμία ελπίδα να σκοτώσει τον Caps. Και ο Perks βέβαια ο Caps φοβήθηκε, έκανε το flash του έξω, με αποτέλεσμα να μην πεθάνει ούτε ο Perks ούτε αυτός, αλλά να χάσει το summoner. Για ακόμα ένα παιχνίδι να παρατηρήσουμε ότι ο Karzi στο ένας εναντίον ενός βρίσκεται πάλι μπροστά σε minion. Νομίζω είναι και το match up, δηλαδή αφέλης έχει πολύ περισσότερα tools να σε τιμωρήσει στο lane παρά η Jinx, άρα φορσάρει ίσως να χάσει κάποια CS of Lucket στο bot, οπότε μικρό το νόημα. Θα πιάσει και ένα wave τώρα κατά τον πύργο του. Ο Karzi ενώ στο top βλέπουμε έχει μείνει οριακά πίσω ο Αλφάρι, 3-4 CS μόλις μαζέψει αυτό το wave που έχει. Mm-hmm. Ο Broken Blade βρίσκεται λίγο μπροστά πράγματι όπως ανέφερες και θα κοιτάξει για ακόμα ένα reset. Λογικά θα πάει στην επιλογή του Blade of the Veronid King σαν πρώτο αντικείμενο. Το βλέπουμε συχνά τελευταία σε Irelia η οποία έχει αρκετά versatile build. Μπορεί να πάει είτε σε Trinity, σε Divine, ακόμα και σε Immortal Shield που Gordringer εννοείται Gordringer, ανάλογα το matchup. Strat Breaker έχω δει. Εντάξει, αυτό νομίζω ότι είναι λίγο τραβηγμένο. Είναι λίγο, αλλά δεν νομίζω ότι έχει πολύ σημασία το Myth γενικά σε αυτά τα Champions. Ενώ βλέπει το Pink ο Γιάνγκος και το καθαρίζει. Πολύ χαλαρά πράγματα θα έλεγα εγώ. Και το top δεν έχει περισσάρει όσο περίμενα. Και με το που το πεις πάλι θα γίνει fight. Εδώ πέρα ο self-made θα βρει τον Γιάνγκος, θα του περάσει λίγο damage με το Press Attack και θα φύγει. Χαλάει και το smite εδώ self-made, ένα ψηλό σημαντικό cooldown θα πω εγώ, ειδικά σε Volibear, το οποίο σε βοηθάει να φτάσεις κάποιον αντίπαλό σου να τον κάνεις stun. Ο Perk συνεχίζει να είναι λίγο πίσω στο mid, έχει σταθεροποιήσει βέβαια το lane του για καλή του. Τι έχει ενώ στο bot πρεσάρει πάρα πολύ από τον Karzi και παίρνει πάρα πολύ damage πάνω το Flaked, που ούτε αυτό το Lulu Shield δεν είναι αρκετό να σώσει. Ναι, πέρασαν πάρα πολύ damage, έχει και
το Noon Quiver έτοιμο ο Cards, οπότε είναι λογικό να περάσει περισσότερο damage από το Flak Edge σε αυτά τα μικρά trades. Και τώρα στο top side έχει κάνει ένα gank ο Selfmade ulti, έρχεται κατευθείαν από το Broken Blade. Το slow θα το φάει ο jungler της Vitality. Νομίζω πως εδώ ο Broken Blade απλά θα περιμένει να δει από ποιον θα πεθάνει. Καλό flash και κοιτάζει να το γυρίσει κιόλας γιατί είναι κοντά. Όχι, ο Γιάνκος θα περάσει πολύ damage και ο Selfmade, ο οποίος με ένα autotack θα πάρει το first blood. Επόμενος στόχος είναι ο Γιάνκος, θα χρειαστεί ακόμα ένα chomp, δεν θα το κυνηγήσει η Vitality, οι οποίοι κάπως κατάφεραν να απαντήσουν. Ο Broken Blade ήταν αρκετά greedy σε αυτό το 2v2. Κακό πλέον από τον Broken Blade, το έπαιξε ωραία, ξέφυγε πολύ όμορφα. Ignite κατευθείαν πάνω στο τάργα μας και ο Κάρζι θα μαζεύσει ένα kill δεύτερο για τη Vitality. Άνοιξε όλη την κυρενάτα και τώρα θα βρουν το Γιάνκος χωρίς Heartbreaker. Ο Selfmade θα μαζεύσει το δεύτερο προσωπικό του kill. Θα καταφέρει να ζήσει ο Flaked, αλλά ο Κάρζι με πολλά τσάκραμ στα χέρια του θα πιέσει και θα πάρει δύο plate. Και θα το πω πολύ νωρίς, αλλά νομίζω ότι η Vitality είναι με το ένα πόδι στο Game 4 αυτή τη στιγμή. Το πλάνο στο top απέτυχε παταγωδός για την G2. Όπως και στο bot, πάρα πολύ pressure. Θα κοπεί το recall του Karzy, πολύ μεγάλο. Νόημα είναι απλά ένα tempo recall, το οποίο δεν θα έχει σχεδόν κανένα νόημα, γιατί η Jinx είναι και αυτή στο base. Ο Αφέλης θα γυρίσει λίγο αργότερα, δεν θα χάσει σχεδόν τίποτα από το lane του Vitality. Απλά χάνει ένα τέλειο recall που είχε και θα γυρίσει λίγο αργότερα στο lane. 20 minion πίσω βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο Flaked και όταν έχεις απέναντι έναν Karzy, ο οποίος από μόνος του, το λέει το όνομα, είναι ο Karzy, ξέρει πως να νικήσει παιχνίδια και στα δύο προηγούμενα παιχνίδια που έπαιξε η Vitality έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά μέσα στα teamfight. Τώρα βλέπουμε βέβαια την ομάδα της G2 να ξεκινάει ένα παρακινδυνευμένο χέρα. Δεν το Selfmade είναι εκεί, δεν έχει ulti. Viego, ulti, Irelia, ulti, Lulu, δεν υπάρχει τίποτα μεριά. Έρχεται και ο Perks και θα κοιτάξουν να βρουν το Γιάνκος απλά. Thanks for the list. Πήραμε και το flash του jungler και πολύ εύκολα η Vitality πήρε αυτό το objective. Το ξεκίνησαν εκεί G2 με το hope ότι δεν θα τους ανακαλύψουν ποτέ η Vitality. Βέβαια είναι εκεί ο Selfmade, είναι πολύ δυνατός αυτός ο Volibear από ό,τι είπαμε, ο οποίος φαίνεται να είναι ο μαέστρος σε αυτό το series. Mm-hmm. Σαν champion, δύο πλέτσες χέρια του Flaked, κλείνει και λίγο το CS gap από 20 στα 10 με 15, ενώ στο top θα γίνει μια μεγάλη τρύπα αυτή τη στιγμή και η Irelia θα υποφέρει πάρα πολύ από ό,τι θα ακολουθήσει στη συνέχεια. Ίσως δούμε και δεύτερο tower, Ναι, σίγουρα θα πάρουν πρώτο turret η ομάδα της Vitality με αυτό το Herald στο bot. Πολλά resources πάνω στον Karzy και επιτέλους το game plan το οποίο θέλαμε να δούμε από την αρχή. Να παίζει μαζί με τον Karzy, ο οποίος είναι ένα καθαρό win condition. Ακριβώς. Κοίτα διαφορά στα gold. 1200. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά όντως, ενώ ο Flaked παίρνει κάποια πράγματα, να δούμε βέβαια. 4 solo plate, όχι. Τα παίρνει ο Flaked, εντάξει, κλασικό είναι αυτό, όταν κάνεις κάτι στο top, πόσο μάλλον να κάνεις αυτό στο top, όπως είπε μια τρύπα, θα δημιουργήσει η ομάδα της Vitality. Μπορεί. Λογικό είναι να απαντάει η αντίπαλη ομάδα στο bot, πράγμα που κάνει και δεν παίρνει ούτε τον πύργο κάνει. G2 σε αυτό το play, ένα υπερβολικά πολύ καλό trade και 1300 steal η διαφορά στα δύο εντικάρις, παίζει να έχει δύο items εδώ. Ο Karzy, να δούμε στο base. Όχι, αργεί ακόμα. Όχι, okay, για Bloodthirster πάει πάλι νομίζω. Και δύο Pink Wards, ενώ στο mid υπάρχει ένα 1v2 trade για άλλη μια φορά. Ο Targamas δεν είναι καν level 6 ακόμα. Τι έχει πάει τόσο λάθος. Είναι αρκετά πίσω ο Targamas με τα rotation τα οποία έχει κάνει προς το mid side για να βοηθήσει τον Caps κάπως, αλλά δεν του έχει βγει πάρα πολύ. Και αυτό το advantage φαίνεται πάρα πολύ στο 2v2 που παίξαν προηγουμένως απέναντι στον Karzy και τον Lambrov. Υπάρχει βέβαια ένα πολύ μεγάλο freeze λογικά ή slow boost από τον Broken Blade που κάπως πρέπει να αντιμετωπίσει η ομάδα της Vitality στο top. Να δούμε τι θα επιλέξει το player του G2. Αν κρίνω καλά από το χάρτη, ετοιμάζει ένα πολύ μεγάλο slow boost το οποίο κάποιος πρέπει να μαζέψει το G2. Ο Selfmade ο οποίος γουρντάρει το jungle, συγκεκριμένα το bot set jungle του Γιάνκος και εδώ πέρα θα τον βρει. Έχει βγει τον blue buff του, ο Lambrov γνωρίζει ότι η υπόλοιπη ομάδα της G2 βρίσκεται κοντά και ο Karzy πιέζει το wave. Level 6. Επιτέλους, ευχαριστώ πολύ στο 13 για κάποιο λόγο του support των G2. Κοίτα damage ο Karzy. Περνάει πάρα πολύ damage ο Karzy, όντως είναι ένα ολόκληρο item μπροστά βασικά. Ένα Selfmade θα δοκιμάσει κάτι στο top, όπως είπα το charm είναι πάρα πολύ εύκολο. Μα κοίτα damage! Αλλά κοίτα damage τρώει κιόλας. Από το turret κάνει κυρία βάση ο Selfmade, είχε και την ulti του ακόμα. Το super mega death rocket βρίσκει στόχο και ο Selfmade πρέπει να κοιτάξει οπωσδήποτε ένα reset. Να δούμε βέβαια τι θα επιλέξει να κάνει η G2 με αυτό το advantage που έδωσε ο Caps στην ομάδα του, κάνοντας τόσο πολύ chunk μαζί και με το Death Rocket του Flaked, τον Selfmade. Να δούμε αν θα το εκμεταλλευτεί πάνω στο χάρτη. Από ό,τι φαίνεται, ο Karzy κάνει ένα βιβλίο το αντίπαλο bot και δεν έχει κανένα νόημα αυτό το trade που έγινε. Ο Karzy θα φορσάρει να πάρει ακόμα ένα turret plate στο bot, ενώ ο Flaked
κάνει το δικό του recall, έχει και τα τσάκρα μου κάρση, οπότε μπορεί να το πάρει αρκετά γρήγορα. Έχει τα τέλεια weapons αυτή τη στιγμή για να πιέσει το target. Μπορεί να πάρει και τα δύο. Ακριβώς, θα τα πάρει και τα δύο. Μεγαλώνει διαφορά στα 2.100 goal για το AD card των Vitality, υπερβολικά πολύ μπροστά. Έχει και την Renata δίπλα να το βοηθήσει να κάνει το DPS, να του δώσει το revive, να κάνει το ulti, προσφέρει πάρα πολλά αυτή η Renata. Να δούμε πως θα εκμεταλλευτεί ο Λαμπρόβ στα χέρια του, ενώ ο δεύτερος δράκος περνάει στα χέρια των Vitality και το soul θα είναι Hextech. Okay. Πολύ καλό soul για την ομάδα της Vitality, όπως και για την G2 εννοείται. Απλά το πρώτο χέρι το έχει Vitality αυτή τη στιγμή. Είναι δύο δράκους πάνω, είναι τρία turret μπροστά και έχει έναν αρκετά δυνατότερο Karzi αυτή τη στιγμή στο bot lane. Έχει και ένα 2-0 ο Self, με το οποίο έχει και ένα bounty πάνω του. Βρίσκεται και κάπου στα 1000 gold πάνω από τον Γιάνκος, ο οποίος μόλις ολοκλήρωσε το δικό του Divine Sunderet. Να σχολιάσουμε ότι δεν μου αρέσει καθόλου το build του Alfari γενικά. Παίζει ένα champion το οποίο έχουμε πει ότι σπαϊκάρει κάπου και έχει βγάλει τώρα The Blade, Executioners, έχει ρασάρει την πότα. Δεν μου αρέσει καθόλου, είναι πάρα πολύ δύναμος αυτός ο Jace αυτή τη στιγμή. Σκελάρει βέβαια αρκετά, αλλά να δούμε αν θα φτάσει ποτέ σε αυτό το σημείο. Ενώ ο Γιάνκος δέχεται κάποιο invade από τον Berk και τον Selfmade, οι οποίοι από ό,τι φαίνεται πάνε για τον Broken Blade. Mm-hmm. Δεν έχει πύργους. Κάνει flash ο Broken Blade, θα κάνει και του σταμπάνω στο Selfmade, αλλά περνάει πάρα πολύ damage ο Berk. Σε ένα ακόμα ό,τι θα χρειάζεται, θα κάνει την Q ulti κατευθείαν από το Selfmade. Ενώ ο Γιάνκος κρατάει το flash του, δεν το χρησιμοποιεί ακόμα. Έκανε το Heartbreaker αμυντικά. 2-3 kill λοιπόν για την Vitality. Ωραίο. Και δεν θα πατήσουν τίποτα εδώ, ούτε το flash Akali, το flash του Volber, μόνο το. Τα δικά τους ultimates, τα οποία έχουν πολύ μικρό cooldown και δεν τους ενοχλεί καθόλου. Ο Karzi τώρα μαζί με τον Λαμπρόφ θα πιέσουν το mid lane, έχει και καλά weapons για να πιέσει το AD carry της Vitality. Θα κοιτάξουν να πάρουν ακόμα ένα turret, δεν υπάρχει objective στο map αυτή τη στιγμή. Στο reset κοιτάζει ο Volibear, ενώ ο Caps έχει πάει να μαζέψει το bot lane wave. Και αυτό το Irelia από ό,τι φαίνεται μέχρι στιγμής δεν έχει αποδώσει. Ο Alfari κατευθείαν charm, Everfrost και ο Γιάνκο. Τι κάνει ο Alfari? Είναι τα overextend τα οποία συνηθίζει να κάνει η ομάδα της Vitality από ό,τι φαίνεται σε αυτό το series. Ο Alfari πέθανε, έδωσε το πρώτο kill στην ομάδα της G2, το οποίο το πήρε ο Γιάνκος. Με ποιο είναι μονοκέφαλος εδώ μεταξύ, γιατί ο Alfari εδώ πέρα τώρα θα έπρεπε να κοντεύει στο mana μου και δεν έχει καν το Eclipse. Κυριολεκτικά είναι υπερβολικά πολύ αδύναμος αυτός ο Jace. Δεν ξέρω πώς θα επηρεάσει αυτό τη Vitality, που σε όλα τα λένε από το top είναι παντοδύναμη αυτή τη στιγμή και το top τους κρατάει πάρα πολύ πίσω. Θα αργήσει πολύ στα spike. Ακόμα και το poke που βγάζει ο Jace είναι μηδενικό αυτή τη στιγμή. Έχει πάει λίγο απ' όλα η αλήθεια. Παίζει Jace, αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή πες μου ότι παίζει Renekton, δεν έχει καμία σημασία. Το ψάχνει με τον Karzi, δεν πιάνει το Moonlight Vigil βέβαια. Ο Selfmade είναι επίμονος, θα φορσάρει το flash και το cleanse από τον Flaked. Τι κάνει, ο Volibear γενικά περίεργο τσάμιρο από ό,τι φαίνεται. Μπαίνει στο αντίπαλο base. Στον bot, ο Λαμπρόφ θα βρει τον Γιάνκος. Ο Alfari είναι κοντά, θα κάνει την ούλη της. Η Renata δεν θα πάρει το kill. Ο Γιάνκος, ένα kill λοιπόν και για τον Λαμπρόφ. Αυτό το kill ίσως ήταν αυτό το που θα ξεκλίνωνε τον Alfari, να ξεμπρικάρει λίγο το build του. Το οποίο από ό,τι φαίνεται δεν θα ξεμπρικάρει ποτέ. Πήρε βέβαια το assist, το self-made εδώ θα πιαστεί ίσως. Δεν έχει το flash και δεν έχει και το ulti του. Αλλά δεν έχει καμία σημασία επειδή παίζει βόλ. Θα κυνηγήσει να πιάσει κιόλας και τον τάργα μας. Γίνεται κατευθείαν teleport. Διπλό τυπή και από τον Alfari και από τον Selfmade. Ο Selfmade τανκάρει πάρα πολύ damage. Καλό το stopwatch. Ο Broken Blade να δούμε αν θα καταφέρει να τον σκοτώσει. Όχι! Γίνεται και ulti από τον jungler της Vitality. Καταφέρουν να σκοτώσουν τον Broken Blade. Το στέλνουν στο 0-3 παρακαλώ. Θα πάρουν και το Rift Herald και κάπως έτσι η Vitality βάζει πάρα πολύ γερά θεμέλια για να γυρίσει αυτό το series. Και υπάρχει και το Ζόνια σε καπάκι από ό,τι βλέπουμε από το Volibear. Δεν φτάνει το One Shot, δεν φτάνει αυτό το 500k speed. Έχει και ένα Ζόνια συντροφιά εκεί πέρα. Ένα Stopwatch στη συγκεκριμένη περίπτωση, το οποίο θα γίνει Ζόνια στη συνέχεια από τον Selfmade. Και ήθελα να πω και κάτι πριν που δεν το ανέφερα ποτέ, είναι ότι όλοι οι junglers του LEC πρέπει να κοιτάνε και να παίρνουν παραδείγματα από τον Malrang. Και από ό,τι φαίνεται γίνεται αυτή τη στιγμή από τον Selfmade, ο οποίος ρασάρει το Ζόνια στο Volibear δεύτερο item και βγάζει ήδη το value που χρειάζεται. Είναι τρομερό αντικείμενο για έναν Volibear. Κερδίζει τόσο πολύ χρόνο μέχρι να ξαναβγάλει τα δικά του cooldowns. Το reposition το οποίο μπορεί να πάρει μέσα σε δευτερόλεπτα, να διώξει μακριά την αντίπαλη ομάδα, είναι εξαιρετικά σημαντικό αντικείμενο το Ζόνια και μου αρέσει πάρα πολύ που έχουν αρχίσει, όπως είπες και εσύ, να παίρνουν παραδείγματα από τον Malrang, ο οποίος είναι ένας παίχτης που παίζει για την ομάδα του και οριακά όλες τις φορές ό,τι γίνεται στο map περνάει από τα χέρια του. Ακριβώς, ενώ στο δικό μας Rift ο Alfari έχει ολοκληρώσει επιτέλους το πρώτο του item. Κάπως μπορούμε να πούμε ότι σπάει κατά αυτός ο Jace βέβαια. Κάπως. Με το ζόρι.
πάλι και ίσως κινδυνεύει εδώ για άλλη μια φορά ενάντια σε αυτή την Άρη του Κάψη, η οποία έχει Everfrost, έχει Charm, έχει τα πάντα. Και κάτι κοιτάει να κάνει εδώ Κάψη, δεν είμαι σίγουρος τι βέβαια. Δεν υπάρχει Cleanse από τον Guards, υπάρχει πέρα το Gelfos για τον Τζάρι, το Charm. Υπάρχει και ούλτα από το Λαμπρόφ, να μην ξεχάσουμε. Ο Selfmade μαζί με τον Αλφάρη κατευθύνονται και αυτοί προς το Μίτσεκ. Κοίτα πόσο γρήγορος είναι αυτός ο Volibear. Στόχος είναι ο Flacket. Δεν έχει ακόμα την ούλτη βέβαια ο Selfmade, αλλά έχει ολοκληρώσει το δικό του Ζόνιας. Αλλά κάπως έτσι πήρανε τα δύο τρίτα από τη ζωή του Flacket και τώρα τις φορσάρουν σε ένα κακό ντρα. Γιατί δεν το κάνουν contest. Δεν ξέρω. Περίεργο πλέον από τους Vitality. Ούτε Μίτ θα πάνε, θα κοιτάξουν να φαϊτάρουν λογικά. Εδώ πέρα ο Perks κοιτάει να μπει. Πολύ damage δέχεται από τον Broken Blade. Δεν μπορεί να κάνει ultimate μέσα. Έχει την passive, ναι. Ο Perks πρέπει να προσέξει. Το turret δεν θα το πάρει για ένα ακόμα auto attack. Μα τρόλαρε το Herald. Γενικά η Vitality τρολάνε εδώ, πολύ ωραίο play από τον G2 και ένα άσχημο play από τον Perks για άλλη μια φορά, ο οποίος πατάει το Shroud μακριά από την ομάδα των G2 και δεν μπορεί να κάνει την engage μετά, γιατί έτσι θα έβγαινε από το Shroud και θα δεχόταν κάποια one shot ενδεχομένως, άρα περνάει 4-3 σχεδόν ο Dracos για τον G2, οι οποίοι χάσανε μόλις ένα mid tower το οποίο ίσως χάνανε έτσι κι αλλιώς με το χέρι. Ένα ακόμα ότι τα χρειάζονταν, όπως και να έχει ένα Shock Blast Q από τον Αλφάρι, ένα Shock Blast Q από τον Αλφάρι δεν θα βρει στόχο και θα πάρουν κάποια πράγματα από τον jungle του Γιάνκος και θα φύγουν οι Vitality. Έκατσαν πάρα πολύ. Και βλέπουμε ότι οι Vitality πάλι χάνουν πολύ gold στα build τους, διπλό executioners. Δεν μου αρέσει πάρα πολύ γενικά η συνεργασία που έχουν μεταξύ τους οι παίχτες. Τον Vitality νομίζω ότι ένα θα ήταν αρκετό, ειδικά αν μπορούσε να το βγάλει η Renata ή κάτι τέτοιο. Anyway, θα αργήσει αυτό το Mana Mune, θα αργήσει αυτό το Shadow Flame στο Berks, να δούμε πώς θα το χειριστούν αυτό οι παίχτες των Vitality. Και από ό,τι φαίνεται ο Broken Blade έχει άγριες διαθέσεις. Ναι, ο Broken Blade το έχει ξανακάνει αυτό και αυτές οι άγριες διαθέσεις του τον οδήγησαν σε τρεις κατά σειρά θανάτους χωρίς να έχει βρει κάτι. Θυμίζει ο ίδιος. Πώς? Θυμίζει όντως Adam, με το σκορ. Καλά, εντάξει, θα ήταν 0-8. Όχι, εντάξει. Και πήρα και άλλο objective bounty πάνω σε το G2. Η Vitality για άλλη μια φορά νομίζω ότι δεν ξέρει τι να κάνουν. Εγώ αυτό βλέπω. Πάλι δίνουν πράγματα στον Flacket ενώ δεν πρέπει. Δεν παίρνουν τίποτα. Στο mid δεν υπάρχει πύργο. Στο bot δεν βαράνε τον πύργο. Θα πάει να ντεφάρει τώρα η G2 το bot. Ενώ. Κουτσά στραβά είναι να το πέντε πάρουν. Άτομα μαζί. Δυσκολεύονται πάρα πολύ. Κουτσά στραβά θα πέσει αυτό ο πύργο από τον Guards. Πολύ καθυστερημένα βέβαια. Και νομίζω είναι πολύ πιο worth να πάρει ένα tower με bounty παρά να δώσει άλλο λίγο gold πάνω στα χέρια του Guards, ο οποίο είναι ήδη πάρα πολύ fed. Και όχι απλά. Gold είναι επιπλέον gold πάνω στον Flacket, ο οποίος ολοκλήρωσε το Phantom Dancer. Πλησιάζει κάπως, ενώ τώρα ο Κάψο, ο Perk, συγγνώμη, όπως είπες, πολύ στα Δημήτρη, θα πάει να μαζέψει τα 2-3 minions που είχαν μείνει στο top. Ακριβώς, ενώ έχει και το πολύ όμορφη επιλογή μου φαίνεται. Ο Volibear πάλι μύρισε, να το πω. Το ψάχνει. Πάλι ναι. Q, όχι, πάλι Q, 4 φορές. Πάλι Q και flash κατευθείαν πάνω του, το root έρχεται από τον Karzi. Πολύ καλό βέβαια το stopwatch από τον Kaps, την ίδια στιγμή που κάνει stopwatch και ο Γιάνκος, ο οποίος θα πεθάνει από τον Αλφάρι. Με κάποιο μαγικό τρόπο ο Kaps έζησε με το flash πόσο που έκανε. Πόσο toxic ήταν αυτό, by the way. Ο Volibear, για ποιον δεν ξέρει, παίρνει αν του κάνεις cancel το Q, δηλαδή το κάνεις CC, παίρνει reset και πήρε reset με το Everfrost, reset με το Charm, reset με το Sun του Viego και reset, αν δεν κάνω λάθος, με το ulti της Λούλου. Άρα πάτησε κάπου 5 φορές Q εκεί ο Selfmade. Δεν ξέρω κατά ποιον τρόπο και πλανήτη συμβαίνει αυτό. Anyway, περνάμε λοιπόν και στη live ray του game που υπάρχει Baron contest όμως και θα έχει ένα ωραίο ulti relevant. Ο τάργα μας είναι πολύ χαμηλά HP ήδη από την άλλη μεριά. Το perfect execution έρχεται από τον Perks, θα τον σκοτώσουν κατευθείαν και ο Λαμπρόφ κάνει το handshake. Θα βρούνε το στόχο του, ο οποίος είναι ο Broken Blade, ο οποίος αναγκάστηκε ένα φλασάρι μακριά. Τώρα τον καταδιώκουν 5 άτομα από τη Vitality. Θα όμως ανοίξει τη δικιά του ulti να δούμε αν θα καταφέρει να πεντάρει κάποιο kill. Μπορεί και όχι. Ο Broken Blade θα πέσει εν τέλει. Αλλά από την άλλη, ο Flacket μαζί με τον Kaps πιέζει το mid. Όντω δεν είναι καθόλου καλό. Αυτά παίζουν σε όλο και τα Vitality. Τρέχουν 5 άτομα σαν μανιακοί πάνω στον Broken Blade. Ο οποίο ίσω χρειαζόταν μόνο το Volibear και την Ακάλυψη. Δύο Tarret για ένα Broken Blade. Δύο Tarret με bounty στα χέρια τον G2 εδώ πέρα και βλέπουμε και στο replay λοιπόν. Ξεκινάει εδώ Selfmade λοιπόν. Q. Ένα. Δύο. Δύο. Τρία. Όχι, λοιπόν, όχι, όχι, δείξτε το μα. Λοιπόν, δύο είμαστε. Τρία. Τρία. Τέσσερα. Τώρα. Ναι, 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 τέσσερα flash. Ωραίο. Πόπο. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται αυτό να είναι balance. Τέσσερα Q. Μιλάμε για duration το οποίο παίρνει moments, fit, κάνει runs κάπου 7 δευτερόλεπτα, δεν ξέρω κι εγώ. Και βλέπουμε τον balance που για άλλη μια φορά από τα χέρια των Vitality, οι οποίοι σχεδόν έχουν φτάσει σε 0
gold lead με αυτά που κάνουν. Τέσσερα χιλιάρικα. Ο τάργα μας είναι μόνος υπάρχει του. Υπάρχει το Wild Growth. Υπάρχει το Perfect Execution. Κάνει κατευθείαν το Wild Growth στον εαυτό του, ενώ οι υπόλοιποι Vitality συνεχίζουν και πολυερχούν τον Baron. Ο Γιάνκος αμπεί μέσα. Θα το πάρει εν τέλει ο απομηχανής θεός για την G2. Γιάνκος δίνει τον Baron στην ομάδα του, θυσιάζοντας βέβαια την ίδια του τη ζωή. Και τι έγινε μόλις τώρα, ίσως το game περάσει στα χέρια του G2. Χάνουνε 10-1 και είναι λες και είναι even το game. Οι Vitality δεν παίζουν καθόλου καλό League of Legends κατά τη γνώμη μου. Δεν ξέρουν τι να κάνουν πάνω στο map και οι G2 φαίνεται ότι έχουν απαντήσει σε κάθε movement που κάνουν οι αντίπαλοι τους. Ενώ ο Flaky έχει σχεδόν φτάσει σε goal τον Garzy. Ένας Garzy ο οποίος ήταν 3K goal μπροστά. Η Ari έχει τα core item της, καθώς ο Γιάνκος έχει BF. Α, πάει για GA. Okay. Ναι. Καλή επιλογή του GA θα πω εγώ για το Γιάνκος. Η ομάδα της Vitality βέβαια πήρε το τρίτο Drake για εκείνους και πάμε να δούμε το replay. Γίνεται το Wild Growth από τον τάργα μας. Και πώς μπαίνει εδώ μέσα ο Γιάνκος πάνω σε Vision, λέει, η Vitality. Ήτανε το Super Mega Death Rocket. Κυριολεκτικά, κάνουν Baron χωρίς Vision Control μέσα στο pit. Βλέπουν τον Γιάνκος όλη τη διάρκεια του Baron. Τον αφήνουν να μπει μόνος του μέσα, κλέβει και τον Baron, δηλαδή πόσο χειρότερο να γίνει. Δεν έχουν παίξει καλά οι Vitality για ακόμα ένα παιχνίδι και αυτό φαίνεται προς τα έξω. Συνεχίζουν και έχουν πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα στο mid-late game. Αφήνουμε αυτό το fight το οποίο έγινε, το οποίο πες unlucky, ok. Ήτανε και το Super Mega Death Rocket, έκανε και το Smite on Point ο Γιάνκος, ok. Πριν όμως έβαλες 5 άτομα πάνω σε μία 0-3 Irelia και έχασες 2 turret, όχι απλά 2 turret, 2 turret στο mid και έδωσες περισσότερο gold στον Flaked, ο οποίος δύο συνεχόμενα παιχνίδια έχει κουβαλήσει. Και σε όλη την ομάδα με τα bounds, δηλαδή 50-50-50 σε όλη την ομάδα, βγαίνει τουλάχιστον ένα κάπα gold. Και βλέπουμε ότι αυτό την Irelia εκεί, λογικά μπορούσε να την κάνει σε όλο και ακόμα και ο Perks. Με την Ακάλη. Άντε, στείλε και το Volibear να είσαι σίγουρος. Τώρα αυτό το 5 άτομα rotate, δεν μπορώ να το καταλάβω πραγματικά. Είχε και την ulti, πες είναι η Irelia. Δεν ξέρω πώς αλλιώς μπορώ να δικαιολογήσω την Vitality. Δεν ξέρω. Η Irelia δεν μπορεί να κάνει τίποτα κυριολεκτικά. Και βλέπουμε ένα πολύ ωραίο game εδώ από τη Ζητού για άλλη μια φορά. Οι οποίοι κοντρολάρουν το map. Όντας 11 και 3K gold. Και αρχίζει και πέφτει στο Volibear που έχουμε κάνει τόσο praise. Δηλαδή το χρησιμοποιείς τόσο καλά στο early game και μετά δεν μπορείς να παίξεις το παιχνίδι. Υπάρχουν πάρα πολλά ερωτηματικά για τη Vitality. Και ένα παιχνίδι το οποίο το μόνο kill που έχει πάρει G2 είναι ένα κακό play του Alfari. Το οποίο δεν έδωσε τίποτα σε G2. Όλο το άλλο είναι macro game. Ναι. Η αλήθεια είναι πως ναι. Ρεαλιστικά κοιτάζοντας το βέβαια, άμα δούμε τα αντικείμενα που έχει πάνω του και ο Garzy, και ο Alfari είναι λίγο μπροστά, ο Selfmade είναι μπροστά, ο Perks ολοκλήρωσε μόλις το Shadow Flame. Οπότε θεωρητικά ακόμα δυνατότερη είναι η Vitality. Άμα συνεχίσουν να παίζουν όμως τέτοια fight, βασικά να κάνουν τέτοια call για να παίζουν αυτά τα fight, η G2 θα τους κάνει ό,τι σκέλει κάποια στιγμή. Επειδή ξέρει να παίζει καλύτερο μάκρο. Ακριβώς και είναι πάρα πολύ δυνάμος ο Γιάνκος έτσι, αλλά μόλις ολοκληρώσει το GA του, το παίρνω λίγο πίσω, είναι λίγο πιο δυνατός. Και αν πάρει reset πάνω στην Ακάλη ή τον Αφέλιος, είναι πάρα πολύ δυνατός αυτός ο Γιάνκος. Mm-hmm. Να δούμε αν θα του δοθεί αυτή η ευκαιρία. Μια Ακάλη η οποία είναι πάρα πολύ squeezy. Έχει το stopwatch βέβαια στο inventory, άλλο ένα κακό σόκλα θα τον αφάρει. Έχουν αυτή τη στιγμή 4 stopwatch και ένα ζώνια η ομάδα της Vitality. Νομίζω πως με ένα καλό fight θα μπορέσουν να κλείσουν και το παιχνίδι. Το Baron βγαίνει σε 2,5 λεπτά ενώ το επόμενο Drake σε 2 είναι στο soul point. Έχουν το πάνω χέρι η ομάδα της Vitality ασχέτως τα λάθη τα οποία είχαν κάνει προηγουμένως. Να δούμε αν θα κλείσει και το Infinity ο Flaked, ένα πάρα πολύ σημαντικό item γιατί για συνέχεια του game ενώ δέχεται πάρα πολύ damage το self-made και ένα root θα τον αφήσει στο μισό HP. Νομίζω έχει πίκα, ξέρω πάει για Infinity εδώ, απλά θέλει το Vampiric Scepter πολύ έξυπνα ο Flaked για να χυλάρει από το POC που δέχεται από Alfari και λίγο από Garzy ίσως αν έχει το Sniper Weapon, ενώ κλείνει το Infinity ο Flaked και να σημειώσουμε ότι έχει μια Lulu δίπλα του. Να σχολιάσουμε το γεγονός ότι όσα gold μπροστά ήταν ο Garzy, απλά τώρα οριακά είναι πίσω. Ναι, είναι. Οριακά, εντάξει. Δεν έχουμε δει τι θα βγάλει στο base. Τι θα προτιμούσε εσύ να έχει, αυτόν Αφέλιο ή αυτή τη. Γενικά εγώ έχω πει πάρα πολλές φορές ότι η Jinx θα προτιμούσα να έχω επειδή είναι πιο εύκολη. Από την άποψη του, ανοίγει η ρουκέτα, έχει μια Λούλου δίπλα σου. Το μόνο που χρειάζεται να κάνει είναι autotax. Ενώ ο Αφέλιο έχει λίγες αλλαγές στα όπλα, μπορεί να παίξει ένα fight το οποίο να έχει τα δύο χειρότερά σου, να μην πιάσει την ulti, η οποία είναι skills, να το θυμίσουμε. Ενώ η Jinx είναι αρκετά πιο εύκολη. Οπότε και εγώ είμαι λίγο πιο υπέρ
του draft της G2 από την άποψη του AD Carry πάντα. Πουσάρει λοιπόν εδώ το πλένο Perks, ενώ Λαμπρόφ θα πιαστεί. Ω, πολύ καλό flash βέβαια, δεν περιστάρουν για πάρα πολύ λίγο τον Caps. Κοίτα πόσο damage έκανε με το Moonlight Vigil, κακό flash από τον Caps, θα βρει τον τοίχο. Και τώρα ο Perks κάνει το πρώτο build και απειλεί να σκοτώσει τον Targa μας, δεν θα βρει το Shuriken. Έχει flash ο Σέρμιν, δεν θα το επιχειρήσει βέβαια, πολύ ωραίο τότε το Targa μας, φλασάρι πάνω τον τοίχο και δεν νομίζω να έχει κάποια συνέχεια εδώ το play. Ο φλασάρι ο Σέλφμιντ βέβαια θα κάνει σαν το Γιάνκος και συνεχίζουν perfect execution από τον Perks, ο οποίος θα μπει ανάμεσα σε 4. Έρχεται τώρα και η ulti από τη Ρενάτα. Θα βρει θα το Broken Blade. Πήρε το reset. Το Αλφάρι κάνει το στόχος. Και τώρα ο Γιάνκος μαζί με τον Broken Blade γυρνάνε όλο το fight. Το Αλφάρι κατάφερε να μαζέψει το Σάνταν στο Flacket. Αλλά για ακόμα μία φορά η Vitality κάνει μία τρύπα στο νερό και δίνουν το απαιτούμενο παράθυρο στην G2 για να γυρίσει το παιχνίδι. Του κόβει το Soul και κατάφερε να πάρει και άλλα kill πάνω στο Flacket. Και δεν ξέρω αν μιλάμε και για κάποιο barn εδώ για την G2. Αργούν πάρα πολύ τα respawn timers τη Vitality. Θα τρέξουν οι παίκτες των G2 προς τον barn. Θα μάθουμε πολύ σύντομα. Έχει πολύ κακά weapons ο Kardzi για να ντυλάρει με αυτό το barn call τη G2. Δεν έχει range, δεν έχει spread, δεν έχει ulti, δεν έχει τίποτα. Έχει τα summoners του βέβαια, τα οποία μπορεί να του δώσουν κάποιο advantage. Να δούμε βέβαια, θα τους βρει εδώ Caps, τι κάνουν οι Vitality! Θα ανοίξει την ulti ο Caps μακριά και κάπως έτσι κλείστηκαν μόνοι τους ο Kardzi. Και θα πεθάνουν μαζί με τον Λαμπρόφ και μπορεί να πεθάνουν. Τι γίνεται, το Baron είναι σίγουρα dead για την ομάδα των G2, ενώ πρόκειται να τρώει one shot από τον Αφέλης, πρέπει να προσέχει λίγο. Τελεπόρτο, σίγουρα θα το πάρει, είναι τέλειο Γιάνκος, δεύτερο Baron και τώρα θα πιαστεί ο Λαμπρόφ και ο Kardzi, δύο εναντίον πέντε, ο Γιάνκος μπαίνει, κάνει το Heartbreaker, ο Kardzi περνάει μπόλικο damage βέβαια πάνω στο Γιάνκος και τώρα έρχεται ο Αλφάρι μαζί με τον Perks, κάνει το Shuriken Flip από την άλλη μεριά του Baron και έχει ακόμα το perfect execution, αλλά ο Caps κάνει ένα εξαιρετικό charm, ο θα κάνει. Gold lead, gold lead. Οι Vitality κατάφεραν να πάρουν κάποια πράγματα, αλλά οι G2 πήρανε πάλι τον Baron. Κοίτα εδώ! Έχουν gold lead επιτέλους οι G2 σε αυτό το game. Πραγματικά είναι ακραίο το τι κάνει η Vitality. Βρίσκει σε ένα τέλειο πίκο. Kardzi, εξαιρετικός χειριστής αφέλους. Για άλλη μια φορά ο Caps κουτουλάει το κεφάλι του στον τοίχο. Σίγουρα έχει ζαλιστεί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ενώ υπάρχει ένα κυνήγι. Ο Selfmade θα κάνει το flash μαζί με τον Zonias. Δεν πεθαίνει ποτέ αυτό ο Volibear. Και παίρνει 4 άτομα πάνω του, ενώ ο Perks τρώει exhaust και για κάποιο λόγο κάνει δεύτερο ulti μέσα που δεν καταλαβαίνει κανείς. Με το exhaust! Και δέχεται ulti, Irelia, κράου, κάνει τα 10 φορές πιο πρόγκυ, βλέπετε, reset πάνω στον Γιάνκος, κάνει και ένα πολύ κακό φλάσο αλφάρι μετά για να σκοτώσει το support των G2, το οποίο δεν έχει κανένα νόημα, άλλη να σατάρουν στο χέρι του Φλάκη. Better nerf Irelia. Και βλέπουμε Bloodthirster ολοκληρωμένο, Zonias ολοκληρωμένο. Τρία items στην Irelia η οποία ήταν 0-4-0. Μποτάκι σαν Minion ήταν ο Broken Blade. Τώρα έχει γίνει ένα τέρας μέσα στο Summoner's Rift. Και νομίζω ότι η Vitality είναι με τα χέρια σταυρωμένα για τρίτο game σειρά. Λοιπόν, έγιναν πολλά σε αυτό το fight, Δημήτρη. Ας πάρουμε μια ανάσα. Τι πήρε η Vitality από αυτό? Τίποτα. Τι πήρε η G2? Τα πάντα. Ένα δράκο. Δύο kill πάνω στον Flacket, τρία kill πάνω στον Flacket και τώρα ο Γιάνκος ψάχνει να βρει τον self-made, τον πρώτο. Ο Λαμπρόφ έχει πρόβλημα δεν εδώ! Θα βρει την ulti, ο Λαμπρόφ είναι πολύ χαμηλά speed, θα πέσει το kill, θα το πάρει ο Γιάνκος και μπορεί να πάρει και το reset. Τι γίνεται, Vitality, γιατί χάνουμε! Και παίρνει το reset ο Γιάνκος, τι κάνεις ρε Γιάνκος εδώ πέρα, μην παίζεις for fun. Το παίρνει λοιπόν το reset, γίνεται Ρενάτα, δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει με αυτό το τσάμιρ χωρίς το ulti, νομίζω τίποτα. Οπότε καλό είναι να γίνει σιγά σιγά, Viego, Omega Death Rocket και έρχεται το πολύ damage από τον Kardzi βέβαια με το Moonlight Vigil και το Shock Blast είναι εξαιρετικό. Flacket όμως μαζί με αυτή τη Λούλη είναι ασταμάτητος. Θα αναγκαστεί να κάνει reset όλη η ομάδα της G2 έχοντας ακόμα τον Baron και για ακόμα μια φορά το win condition της G2 που ακούει στο όνομα Flacket. Είναι πολύ δυνατός. Στα 0 dead για άλλη μια φορά ο Flacket. Σε ένα πολύ δύσκολο game και για αυτόν και για όλη την ομάδα γενικά. Η οποία έχει παίξει strong side top και από ό,τι φαίνεται έχει βγει strong side top. Πιο strong side top ακριβώς. Πιο... Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ πραγματικά. Έχει περάσει και σε γκολ λογικά τον Flacket. Τον Kardzi. Έχω χάσει τα λόγια μου πραγματικά. Ο Kardzi πάρα πολύ να το εμφάνισε για άλλη μια φορά η οποία δεν έχει κανένα νόημα γιατί η ομάδα του όσο κακό και αν ακούγεται τον κρατάει αρκετά πίσω. Ναι, πράγματι ο Αλφάρι δεν έχει παίξει και το καλύτερο του παιχνίδι ακόμα μια φορά. Ο Perks, ο οποίος κάνει το δεύτερο strike του perfect execution με exhaust πάνω του, δεν περίμενε λίγο να τελειώσει όπως και να έχει. Πολύ κακό fight από τη Vitality για ακόμα μια φορά και για πρώτη φορά στο παιχνίδι η G2 είναι μπροστά σε gold.
Να θυμίσουμε ότι η Vitality ήταν μπροστά με 4 χιλιάρικα. 4 μόνο, νομίζω πολύ περισσότερο. Μπορεί και παραπάνω, το λιγότερο 4. Αυτά τα bounty targets να περνάνε πάνω στα χέρια των G2, ενώ βγαίνει σιγά σιγά και ο Δράκος, ο οποίος είναι τρίτος Δράκος για την G2, και έχουμε πει, οι Hexix Dragons είναι οι πιο δυνατοί. Αυτή τη στιγμή παίρνουν πάρα πολύ attack speed και πάρα πολύ ability χέρια στα χέρια της G2, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για σχεδόν όλους. Όπα, Γιάνκος, όπα, όπα. Γιάνκος πρέπει να προσέξει. Όχι, ο Γιάνκος πάει στην επιλογή του Hexdrinker, ο Κάπς θα περάσει λίγο damage πάνω. Λίγο. Λίγο πολύ damage πάνω στον Self, με δεν χρησιμοποίησε καν το δικό του Everfrost, αλλά κάπως έτσι πήρανε το priority για το επόμενο objective, το οποίο έρχεται σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα. Και από ό,τι φαίνεται πέφτουν τα pings για το mid tower των G2 εδώ πέρα. Η Vitality θα δώσουν τον Drake από ό,τι φαίνεται και θα οδηγήσουν τους αυτούς προς το mid tower. Βέβαια, ο Selfmade είναι αλλού για αλλού και ίσως δεν χρησιμοποιούν engage ρίπεξ στο Vitality. Ο Κάπς κοιτάει. Μακριά. Το mid δεν μπορούν να το κάνουν contest εδώ, ενώ ο Selfmade κοιτάει για κάποιο flank. Είναι αποκομμένοι από παντού οι παίχτες στο Vitality και από ό,τι φαίνεται θα πάνε για το top tower, το οποίο είναι η χειρότερη επιλογή που μπορούν να κάνουν. Και ο Selfmade τι κάνει εδώ πέρα μόνος του? Αν πεθάνει, να το κλέψει, ίσως... Selfmade, θα κοιτάξει να το κλέψει. Πού πας ρε μπρο? Θα κοιτάξει να το κλέψει, κάνει εν τέλει την ούλη μακριά. Αλλά από την άλλη Vitality κάνουν ένα base race στο top, θα χρειαστεί να κάνει σίγουρα teleport. Ο μπρο και δεν θα κοιτάξουμε καν για το base race. Ο Targa μας ήταν απλά εκεί μόνος του. Ένα inhibitor για ένα Drake. Είναι okay. Κοίτα, είναι σε όλη γενικά για τους Vitality, θα ήταν εννοώ, οπότε ίσως έπρεπε να το κάνουν contest, ίσως όχι, αυτοί ξέρουν καλύτερα. Το trade για μένα δεν είναι worth, αυτό το inhibitor είναι σχετικά useless στα χέρια της ομάδας των Vitality, εκτός αν δούμε κάποιο τύπο τον Alfari και τον Berks, τα οποία champions δεν φημίζονται και πολύ για το backdoor. Θα το βρει εδώ Broken Blade, θα το βρει, Broken το βρήκε! Blade. Blade, τι κόβει πραγματικά, μισό HP ο Perk, να δούμε αν θα υπάρχει το ulti rally, το οποίο δεν θα γίνει. Ο Γιάνκος θα χυλάρει λίγο από τα minions, το οποίο έχει γίνει και το GA refresh πάνω του. GA έχει και ο Karzi, όπως σε λίγο θα έχει και ο Flagged. Mm-hmm. Και ο Alfari, υπάρχουν 3 GA αυτή τη στιγμή και πράγματι και ο Flagged έχει σε λίγο το GA στα χέρια του. Το stopwatch δεν το έχει χρησιμοποιήσει ακόμα, ακόμα ένα clean παιχνίδι από το Edicari της G2 στο 3-0-1. 700 bounty πάνω του, εξαιρετικός. Πραγματικά απίστευτο improvement. Και όπως είπαμε, έχει διπλό τη Lulu που την κάνει double trouble τη Jinx. Οι οποίοι Vitality δεν ξέρουν να κάνουν αυτή τη στιγμή. Damage από το Jace δεν υπάρχει. Δεν θα βγει ποτέ αυτό το Serilidas που έχουμε δει να κάνει τόσο buff το damage του Jace. GA τρίτο item δεν ευνοεί. Ειδικά σε ένα champion που θέλει από ο Κάρι. Και η G2 πολύ έξυπνα τώρα που σάρουν όλη την ώρα το top lane, το οποίο έχει τα super minions, είναι σπασμένο το inhibitor τους, οπότε δεν αφήνουν καθόλου να αναπνεύσει αυτό το lane από μεριάς Vitality. Mm-hmm. Και η ομάδα της G2 βέβαια δεν έχει κοιτάξει καθόλου προς τον botset να πιέσει, το οποίο είναι το πιο πιεσμένο wave. Η ομάδα της Vitality πιέζουν το midset, αλλά έχει άπειρο wave clear ο Flacked, δεν νομίζω ότι χρειάζεται Lifestyle να... έχει τα πάντα κυριολεκτικά έχει τα πάντα αυτή τη στιγμή ο Flacked. Στην επιλογή του Lord Dominic's Regard πάει για τελευταίο item. Ο Karzi δεν το έχουμε συνηθίσει πάρα πολύ σαν έκτο item, να πούμε την αλήθεια, περισσότερο σαν δεύτερο ή τρίτο σε ένα φίλιος. Όπως και να έχει, θα βγάλει το απαιτούμενο value στο σημείο το οποίο είμαστε. Ο Broken Blade απειλείται και θα τον πιάσει. Ο Self με teleport έρχεται κατευθείαν από τον Perks. Θα κάνει το stopwatch και τώρα έρχεται η ομάδα της G2 διψασμένη για να σκοτώσουν. Κάνει το Super Mega Death Rocket, ένα redemption από τον Lambrov. Είναι καλό, όλοι πίσω στο full HP. Χάνει λοιπόν το flash εδώ, Broken Blade. Ένα αρκετά σημαντικό cooldown για αυτή την Irelia, η οποία θέλει να το έχει αυτό με στο fight ώστε να βρει το target του πιο εύκολα. Ο top laner των G2 δεν θα υπάρχει στο επόμενο fight, όπως δεν θα υπάρχει και το Ignite του Lambrov και κάποια άλλα κουμπιά, όπως και το stopwatch του Broken Blade. Μας. Αρχίζει και περνάει λίγο damage του Jace. Μόνο στη Lulu βέβαια, σε κανέναν άλλο δεν περνάει damage. Δυστυχώς, ενώ Alfari δέχεται κάποιο damage από τον Baron, τώρα θα τον κάνει self-made και βλέπουμε άλλο ένα flip από τη Vitality. Ο Targa μας βέβαια δεν θα κάνει το δικό του reset, είναι ήδη πάρα πολύ χαμηλά HP και εδώ πέρα. Να δούμε αν θα έχουμε ένα ντεζαβού πάλι. Ο Γιάνκος δεν θα το πάρει αυτή τη φορά και τώρα θα αναγκαστεί να κάνει και το δικό του flash. Okay, καλό σενάριο για την ομάδα της Vitality, πήρανε τον Baron, χτύπησε μόλις το level 16 και ο Selfmade και μπορούν να κοιτάξουν για κάποιο siege από το top lane είτε να πιέσουν τα άλλα lanes. Ακριβώς, ο Γιάνκος εδώ δεν θα είναι ο απομηχανιστός όπως ήταν πριν για την ομάδα του. Λίγο καθυστερημένο το ulti, δεν βρήκε το σωστό timing εκεί πέρα. Θα περάσει το λοιπόν τον Baron με ένα flip στα χέρια του Vitality, οι οποίοι φαίνεται το μόνο που μπορούν να κάνουν να φλιπάρουν. Ναι, δεν ξέρουν να διαχειρίζονται καθόλου τα resources που έχουν πάνω τους οι Vitality και αυτό φαίνεται. Πάλι είναι 1000 gold μπροστά, αλλά
παίζουμε ένα παιχνίδι το οποίο θα έπρεπε να έχει τελειώσει κατ' εμέ τουλάχιστον εδώ και αρκετή ώρα υπέρ τη Vitality. Σίγουρα και ο Flacket γυρίζει στο base, πουλάει το stopwatch και βγάζει ένα ολόκληρο rapid fire cannon. Πολύ aggressive bike, είναι έτοιμο να φαϊτάρει ο Marksman τον G2, ο οποίο καθαρίζει πάρα πολύ aggressive waves και δεν δέχεται καθόλου damage. Και ό,τι damage δέχεται το κάνει lifesteal πίσω. Perks πάρα πολύ damage από τον Γιάνγκο, αναγκάζεται να φύγει. Καθώς έχει πρόβλημα και ο Selfmade τώρα. Ή και όχι, ο Τάργα μα δέχεται αρκετό damage καθώς ο Κάρζι βαράει τον Botaur και θα δεχτεί ίσως κάποιο θέμα από την Ιρέλια. Όχι. Ναι, είναι τα Baron Minions τα οποία δεν διευκολύνουν καθόλου. Αλφάρι δέχεται πάρα πολύ damage από τον Flacket και θα δεχτεί επίσης πάρα πολύ damage. Και ο Selfmade, το Flacket κάνει τρομερή δουλειά στο frontline τη Vitality. Δεν συνέχισαν να το κυνηγάνε. Να δούμε αν θα κόψει και το reset του Perks. Όχι. Βγαίνει ο τελευταίο δράκο του game, να πούμε. Όποιο τον πάρει τον δράκο είναι Soul. Ακριβώς, τώρα κερδίζει, δεν κερδίζει, δεν ξέρω. Μπορεί να το πάρει G2 και να φάει ένα clean ace, ας πούμε. Να δούμε. Τι θα δούμε. Full build λοιπόν, σχεδόν όλοι οι παίχτες πλέον. Κυρίως ο Brokeblast, ας πούμε, δεν χρειάζεται άλλο item, πιστεύω. Έχει τα core αντικείμενά του, όπως και ο Caps. Το μόνο που μένει είναι να ολοκληρώσει το Voidstaff, μετά δεν τον ενδιαφέρει και πολύ. Στο full build το Flagget και στα core item και αυτή η Lulu, η οποία έχει και το QSS για τον Flacket και βλέπουμε ένα contest εδώ στο River. Περνάνε πάλι πολύ τα μας στο Γιάνγκος βέβαια. Το Αλφάρι πέρασε με αυτό το Shock Blast και κάποια Autotax πολύ ζηλιά. Τα μάτια μας τον κάψα, κοιτάξει για κάποιον τσάρ. Γιάνγκος, ο Perks, ο οποίος ψάχνει Πέφτει να μπει στο backline. Το Shuriken Flip είναι κακό, θα πάρει εν τέλει ο Caps, ο οποίος δεν χρειάστηκε καν smite για να το κάνει. Η ομάδα της G2 απλά πρέπει να φύγει ακόμα ένα χαμένο smite από τον Selfmade. Τι γίνεται πάλι! Κυριολεκτικά δεν ξέρω τι κάνει Vitality, γιατί φλιπάρει τόσο τα πάντα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Ό,τι objective έχουμε δει σε αυτό το game μετά από το throw είναι flip. Πραγματικά, ενώ βλέπουμε ότι η Jinx τώρα θα έχει και το soul πάνω της, πέρα από ό,τι έχει ήδη. Ενώ και ξεκινάει ένα βαράει ο Karzi, είναι σε πολύ επικίνδυνο σημείο, βέβαια με ένα auto attack χιλιάρες σχεδόν τα πάντα. Ο Marksman της Vitality, ο Perks πιέζει το mid, ενώ 4 άτομα από τη Vitality πολιορκούν με τον Baron που έχουν στα χέρια τους, τον bot. Ο Broken Blade θα το ψάξει και θα φορσάρει κιόλας και το flash από το λαμπρό. Πολύ ωραία πλαίσια εδώ και από τις δύο ομάδες. Ο Perks πολύ όμορφα πρεσάρει το mid, δεν αφήνει την ομάδα της G2 να αναπνεύσει όσο θέλει. Καθώς αυτή η Jinx έχει... Τι ήταν αυτό που είδα μόλις τώρα. Κάρτζι στο full build και... Ο Μάρσο με τον Vitality, ο οποίος περνάει πάρα πολύ με αυτό το sniper. Εδώ ο Selfmade πάρα πολύ deep. Είναι μόνο στο Selfmade, θα δεχτεί λίγο damage. Η Vitality θα καταφέρει να πάρει τον Inhibitor στον bot και τώρα μπορούν να του κυνηγήσουν με τον Broken Blade. Έχει την ulti. Δεν θα βρει το δικό του stun, αλλά μπορεί να κυνηγήσει. Δεν μπορεί να φύγει. Πάνω στον Perks, Everfrost πολύ καλό. Είναι μέσα στο shroud. Θα κάνει και το zone. Ο Caps. Οκ, ο Perks χάνει το ult και το flash του. Εν τέλει, κανένα objective δεν είναι κοντά. Σε 2,5 λεπτά ο Baron, σε 4 λεπτά ο Elder. Ολοκληρωμένο λοιπόν και το Vodsav για τον Gaps. Άλλο ένα παίκτη στο full build. Το Cass εκεί, αν δεν κάνω λάθος, δεν κατάλαβα ότι έπιασε το root με το Everfrost του και δεν πέταξε το charm του. Ένα κακό ζώνια, ίσως πάλι περίμενε να φάει κάποιο one shot. Πώς βέβαια δεν είμαι σίγουρος. Anyway, better safe than sorry ο midlaner των G2. Και το flash του Perks όπως και το ulti, το οποίο έχει έρθει σχεδόν up. Άρα δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία. Να σχολιάσουμε ότι ο Caps ήταν αυτός που πήρε κιόλας το soul από την ομάδα της Vitality. Θα το δούμε τώρα και στο replay. Τέλεια πάσα από τους Observer. Thank you. Λοιπόν, μπαίνουμε στο δράκο και... Smite ποτέ. Πού είναι το smite, self-made. Ούτε από το Youngus, ούτε από το self-made. Το Caps πολύ όμορφα κάνει έξω για το δράκο κάπου στα 530 HP αν είδα καλά. Ενώ εδώ ο Λαμπρό με τον Perks κοιτάνε για κάποιο rotation στο top, το οποίο δεν θα βρει στόχο, ενώ ο Γιάνγκος έχει καταλάβει ότι δεν θα βγάλει ποτέ τέταρτο item και πάει για το Elixir of Iron. Η ομάδα της G2 πιέζει προς το Midza, διώχνει βασικά το pressure το οποίο υπάρχει και βλέπουμε κιόλας και στο αριστερό μέρος του οθόνης μας πόσο στρεσαρισμένοι πρέπει να είναι οι παίκτες αυτή τη στιγμή. Όλα θα κρυθούν από ένα τελευταίο fight. Slow έφαγε. Παναγία μου τι κάνει αυτή η Jinx αυτή τη στιγμή. Ας επιτύχει Zapdros κάπου 90% slow με αυτό το Hextech Soul που έχει στα χέρια της. Πάρα πολύ δυνατό ο Flacket, πάρα πολύ δυνατή όλοι οι παίχτες πλέον. Δηλαδή, ακόμα και ποιος, ακόμα και ο Αλφάρι, δηλαδή κοντεύει στο Σερίλντα που λέγαμε εδώ, βγάλει ποτέ. Έχει περάσει τόση ώρα που ίσως το δούμε να ολοκληρώνεται εν τέλει. Ένας Jace, ο οποίος έχει μείνει σχεδόν 100 CS πίσω από την Ιρέλια του Broken Blade, η οποία έχει βγάλει και τον Negatron Clock στο τέλος για λίγο παραπάνω MR. Μ' αρέσει πάρα πολύ η επιλογή του. Είναι πολύ τάνκι πέρα από το damage που έχει αυτή η Ιρέλια. Mm-hmm. Βλέπουμε τώρα πώς έχουν μοιραστεί τα γκολ ξεχωριστά και. 20.000 και 19.000. What?
Είναι και, build με και ο Broken, κοίτα το Broken Blade, ο οποίος ήταν τραγικά πίσω. Mm-hmm. Και έχει βγει 1000 γκολ μπροστά από τον Αλφάρι. Ο Πέλξ εδώ ίσως αναγκαστεί να φλάσει. Δεν έχει φλάσει. Ο Πέλξ είναι νεκρός νομίζω. Δεν έχει... Oh, αυτό το Σουρέλες άμα νομίζω πετύχε είναι το ζαπ εκεί. Αυτό το Σουρέλες ήταν αρκετό για ένα βήμα παραπάνω από τον Πέτ, το οποίο τον έσωσε από το ζαπ. Θα τρώγε άπειρο σκλόου. Δεν έχει φλάσει, δεν έχει ulti. Δεν έχει... έχει ulti, συγγνώμη, αλλά δεν μπορεί να την κάνει μακριά. Οπότε δεν έχει φλάσει. Θα πιανόταν εκεί ο Πέρξ και κοιτάει για κάποιο flank position τώρα το οποίο δεν με. Δεν μου αρέσει ιδιαίτερα. Λείπει και ο Broken Blade βέβαια, οπότε κάτι μπορούν να βγάλουν η ομάδα της Vitality. Κάνει ένα σόκουλα στο αλφάρι ο Γιάνκος να δούμε αν θα ψάξει κάποιος το engage. Και είναι αυτό που είπαμε, δεν υπάρχει κάποιο αξιόπιστο engage από την G2. Θα συνεχίσει να περνάει βέβαια ρουκέτες και τώρα έρχεται ο Broken Blade. Θα το ψάξει η ομάδα της G2. Ο Broken Blade έφτασε με το teleport, είναι ήδη στα 3 τέταρτα τη ζωή στο self-made. Θα πιάσουν το charm Everforce κατευθείαν πάνω του, το φορσάρουν το Zonias και εδώ πέρα έχουμε ένα νεκρό αρκούδο. Μπορεί και όχι, και ο Perks πηγαίνει προς το mid lane να πάρει το inhibitor. Δεν υπάρχουν waves βέβαια από μεριά σε Vitality, δεν μπορώ να κάνω. Ο Λαμπρόφ έχει πρόβλημα. Έχει μεγάλο class. Πρόβλημα και θα πέσει. Rampage of Flacket. Πολύ καλό το charm από τον Caps. Θα πέσει και ο self με την ίδια στιγμή που ο Perks είναι μόνος του χωρίς wave στο mid και πιέζει ακόμα ένα kill. Και όχι απλά ένα kill, ένα kill πάνω στον Karzi. Πολύ καλό ο Flacket για ακόμα ένα παιχνίδι. Ο Broken Blade έχει πάει για να σταματήσει τον Perks. Να δούμε αν θα τον βρει. Teleport κατευθείαν έρχεται από ποιον από τον Caps, ο τάργα μας είναι και εκείνος κοντά, θα κάνει το Polymorph, όχι, δεν θα το κάνει, αλλά ακόμα ένα auto attack από τον Broken Blade είναι αρκετό, θα πέσει ο Caps και κάπως έτσι όλο το παιχνίδι γυρνάει υπέρ της G2. Και πόσο μου αρέσει το gameplay του τάργα μας, στα τελευταία λεπτά έχει επικεντρωθεί να πατάει ε πάνω στο Berks να τον κάνει reveal μέσω Shroud. Τώρα ο Broken Blade περνάει όλο το combo μέσα στο Shroud του Perks και δεν μπορεί να κάνει τίποτα στη Ακάλη. Είναι σαν να μην έχει W ποτέ έτσι που παίζει ο τάργα μας, ενώ το game φαίνεται να περνάει σχεδόν στα χέρια των G2. Θα βγουν οι παίχτες τους βέβαια, τον Vitality, να δούμε αν θα μπορούν να βγάλουν το defense. Η Ακάλη είναι dead για πάρα πολύ ώρα και δεν υπάρχει GA ούτε στον Garzy. Ούτε πουθενά, μόνο στον Αλφάριο που έχουμε δει δεν κάνει τίποτα. Baron Soul, get excited. Το Flacket συνεχίζει και πολιορκεί, δεν περνάει καν damage. Το Shock Blast, ο Πέρσι δεν έχει βγει ακόμα. Flash κατευθείαν από το Selfmade, πολύ καλό το Cleanse. Θα πέσει κατευθείαν ο Selfmade και game over από ό,τι φαίνεται. Μετά από αυτή την ulti τη Ρενάτα, θα πιαστεί και ο Karzi μόνο του. Θα πέσει και ο Karzi, θα πέσει και ο Αλφάρι, θα πέσει και ο Λαμπρόφ. Θα πέσουν όλοι οι Vitality και η G2 με ένα clean sweep θα διώξει από τα playoffs την ομάδα της Vitality. Πονοκεφάλιασα κυριολεκτικά από αυτό το game. Κρίμα η Vitality, κυριολεκτικά νόμιζα, πίστευα, βασικά ήθελα να πιστεύω ότι θα μαζίξουν ένα πολύ καλύτερο αυτό σήμερα. Δεν υπήρχε αυτό και όχι μόνο δεν υπήρχε κοσμά, ήταν και χειρότερο από ό,τι μας έχουν δείξει όλο το regular split, έχω να πω εγώ. Δύο από τα τρία games ήταν τρελά throw, ειδικά, εντάξει, αυτό ασχολίαστο έτσι. Εντάξει, αυτό το παιχνίδι ήταν... Το πρώτο ήταν απλά ένα κακό execution και ένα ok throw. Το δέχομαι αυτό το throw. Αυτό το throw που έγινε στο τρίτο game είναι και λεφτά παράδεκτο. Δεν έχω λόγια. Αλήθεια. Πολύ κρίμα, πάρα πολύ κρίμα για τη Vitality, αλλά η G2 ήταν κλάσεις ανώτερη. Ναι, ήταν πολύ καλύτερη. Ήταν ο ορισμός του Team Diff αυτό το series. Ναι. Ειδικά ο Flacket, δεν έχουμε λόγια πιστεύω. Είναι αυτό που είδαμε σήμερα. Μετά τον upset είναι σίγουρα το καλύτερο performance που έχουμε δει κυριολεκτικά. Ίσως και από τον upset, που ο upset, εντάξει, φαρμάρει, κάνει run, πάει μετά, βοηθάει την ομάδα του. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή το Flacket είναι κυριολεκτικά σεμινάριο. Είναι εκεί που χρειάζεται πάντα για την ομάδα του. Έχει τέλεια CS, τέλειο KDA. Κάνει άπειρο damage, τα κάνει όλα. Κυριολεκτικά οδηγεί την G2 σε άλλη μια νίκη, η οποία σε αυτό το game φαινόταν κυριολεκτικά να κάνει open. Η G2 νομίζω στέλνει ένα μήνυμα με αυτή την νίκη απέναντι στη Vitality και με αυτό το 3-0 βασικά. Το οποίο είναι ότι παρά τις αλλαγές που πολλοί αμφισβήτησαν στην αρχή του split, προσθήκη του Flacket και του Targa μας δύο παιχτών, όπως είπε και ο ίδιος ο Όσελ, ότι οι οποίοι δεν ήταν proven, πρώτη φορά έπαιξαν στο LEC, ο στόχος παραμένει ο ίδιος, είναι το πρωτάθλημα. Clean sweep λοιπόν την Team Vitality. Η αλήθεια είναι ότι ούτε εγώ περίμενα να είναι 3-0 η σημερινή σειρά. Περίμενα να πάει έστω στα 4 games, να κερδίσει κάτι Vitality. Είναι αυτό που είπες βασικά, ότι η G2 φάνηκε καλύτερα προετοιμασμένη, καλύτερα δεμένη. Έπαιζε πιο σωστά σαν ομάδα σε όλα τα aspects του παιχνιδιού, νομίζω. Που είπε ο Κοσμάς, είχαν μεγάλη διαφορά τα draft και
Νομίζω ότι αυτό που είπα, ότι το τρίτο game είναι ορισμός του bro, μας αξίζει να περάσουμε. Oh my god. Άστο για το χρόνο. What is this? What is this? Και τα 25 του Cups είναι υπερβολικά πολλά για μια Άρη, η οποία δεν είχε και ξεκάθαρο target να πούμε σε αυτό το game. Έτσι. Απίστευτο game από όλη την G2. Και όπως είπα, το τρίτο game είναι δήλωση ότι μείνετε εκεί που είστε, προχωράμε εμείς. Αυτό. Ο Flacket νομίζω, ειδικά με αυτό το game, το τρίτο, απλά έκλεισε το στόμα όλων αυτών που τον αμφισβητούσαν στην αρχή. Που λέγανε ποιος είναι αυτός ο Flacket και γιατί G2 ας πούμε να πάρει αυτό τον παίχτη, από πού και ως πού. Δεν είχε... Ναι, το χου που λέγανε όλοι, που το μιμάρινε και η ίδια G2. Γιατί κακά τα ψέματα δεν είχε πάρει κάποια διάκριση αυτός ο παίχτης πριν μπει στη G2. Οπότε πολλοί τον αμφισβήτησαν. Δείχνει ότι αξίζω να βρίσκομαι εδώ που βρίσκομαι. Πέθανε σήμερα. Σε αυτό δεν, δεν είχε. Σε αυτό δεν, θα το κοιτάξουμε δεν πήγε και deathless, μετά. Αλλά αυτό. Δεν ξέρω για όλη τη σειρά αν πήγε deathless. Δεν το θυμάμαι. Να σου πω την αλήθεια ακριβώς το KDA. Απειροελάχιστα death όπως και να έχει. Να μας ενημερώσει η παραγωγή αν το έχουμε το στατιστικό για τα deaths του Flacket στη σημερινή σειρά. Απίστευτος πραγματικά. Δεν έχω λόγια. Και κυριολεκτικά θα ακουστώ πάλι λίγο κακός. Ίνταρε λίγο τα άργα μας. Δεν τον επηρέασε καθόλου το Flacket. Πέθανε αρκετές φορές το support των G2 στο bottom lane 2v2. Όπως είπα, δεν επηρέασε καθόλου αυτό το Flacket. Έμεινε σταθερός. 0 deaths, clean gameplay. Άπειρο damage. Είναι κυριολεκτικά όλο το πακέτο που θέλει ένα Marksman. Αυτό μου θυμίζει λίγο το άλλο duo που υπερισχύει στο LEC, στην κορυφή, το Upset Healing, όπου ο ένας είναι untiltable και πάντα θα βγάλει το value του και ο άλλος θα intarry λίγο. Δεν ξέρω, μπορεί να παίρνουν μαθήματα ο Flacket με τον target μας από το duo Upset Healing, αλλά ναι, καταπληκτικό performance νομίζω από την G2, η οποία θα συνεχίσει, αν έχουμε τον bracket να το δούμε. Πολύ ωραία. Η G2 συνεχίζει στο επόμενο game του lower bracket, στο match 6, ενάντια στη Misfits, στο Κυριακή, game έτσι. Της Κυριακής, ναι. Mm-hmm. Και αύριο θα δούμε το Clash of Titans στο Rogue εναντίον... Α, ναι. Συγγνώμη. Όχι, εγώ το είπα λάθος. Comp εναντίον Fnatic, ναι. Παίζει ο Rogue. Παίζει ο Rogue, ναι. Εναντίον της Fnatic. Νομίζω το αυριανό game είναι από αυτά που πιστεύω θα είναι πολύ close, θα πάνε 5 games, αλλά θα είναι και τα 5 games... Υπερβολικά κλειδωμένο δεν είναι ότι θα είναι όπως το Vitality Excel που στο ένα game ήταν τελείως Vitality Diff, στο άλλο Excel Diff. Νομίζω ότι αύριο θα είναι 3-0, αλλά 3-0. Δεν ξέρω για ποια ομάδα κυριολεκτικά. Πιστεύω ότι όπως είπες τα games θα είναι πολύ close, αλλά θα είναι 3-0. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έχω αυτό το ένστικτο. Okay. Εγώ, κοίτα, θέλω να δω 5 games αύριο. Είναι νομίζω το matchup στα playoffs που περίμενα περισσότερο από όλα. Ξεκινώντας το Rogue and Fnatic, θεωρώ ότι είναι αυτή τη στιγμή. Με διαφορά οι top 2 ομάδες στη λίγα, θέλω να δω ποια από τις δύο είναι λίγο καλύτερη από την άλλη για να καταφέρει να κλειδώσει τη θέση της στον τελικό από αύριο κιόλας. Θέλω να πω πολύ Fnatic, αλλά με προβληματίζει πολύ η ζούγκλα. Πολύ. Πολύ. Εντάξει, είναι λίγο αυτό η ζούγκλα. Αυτό που είδα από το Malrank, το τελευταίο best of 5, είναι τρόμος, κυριολεκτικά. Δεν θέλω να ξαναδώ ότι ο Malrank είναι δαίμονας πραγματικά και ο Razorc από ό,τι φαίνεται δεν τα έχει βρει ακόμα τα πατήματά του και αν βρεθεί μπροστά σε αυτό το Malrank. Θεέ μου, βοήθα τους Fnatic. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ο Marlang έκανε καταπληκτική σειρά την προηγούμενη εβδομάδα. Το είχαμε σχολιάσει κιόλας και στη χώρα Ζορκ. Έδειξε για αυτά τα Zonias, Jarvan, ναι. Volibear που δεν τα είχαμε δει τόσο καιρό και φαίνεται και ότι στα όλοι οι παίχτες αρχίζουν και τα χτίζουν. Οπότε... Με ενημερώνουν κιόλας από την παραγωγή ότι ο Flacket είχε μόλις ένα death σε όλο το series. Που ποιο game, νομίζω το... Το δεύτερο νομίζω. Clean. Να έχεις ένα death σε ολόκληρο best of 5. Το highlight της ημέρας ήταν αυτό το death, πραγματικά. Τρία games ήταν, εντάξει, ολόκληρο best of 5 ήταν, ναι, στο πρώτο game ήταν το death. 35 και λεπτά παιχνίδια. Ναι. Ναι, ήταν απίστευτο το performance του Flacket. Έκανε το step up τη στιγμή που το χρειαζόταν, νομίζω, σε games που είναι πολύ πίσω κιόλας, αυτό είναι το σημαντικό. Δηλαδή, αυτά τα games λες ότι είναι 3, αλλά φαινομενικά είναι κάπου 7, ειδικά με το τρίτο game, το οποίο τους είχαν κάνει μονότερμα η Vitality και κατάφεραν κάποιος να κάνουν comeback. Σε κάποια φάση νομίζω ήταν 11-1 τα kills, κάτι τέτοιο. 11. Ναι, το έβλεπα και λέω OK. Και ένα kill ήταν το πιο irrelevant, ξέρω, που απλά σκοτώσαν τον Αλφάρι μες στη ζούγκλα χωρίς νόημα, ξέρω. Οπότε, τι να πω, απίστευτα πράγματα. Ναι, είναι από αυτά τα games, είναι η αλήθεια που άμα είσαι στην πλευρά που χάνει, λες παιδιά FF. Δεν παίζετε, δεν κερδίζετε κι όμως κερδίζετε. Γιατί άλλο το επαγγελματικό League of Legends και άλλο το solo που παίζουμε οι περισσότεροι από εμάς. Ανυπομονούμε όμως να δούμε τι θα κάνει η G2 και απέναντι στην Misfits. Να σημειώσουμε κιόλας ότι από τους τρεις Έλληνες, οι δύο βρίσκονται ακόμα στα playoffs του LEC. Δυστυχώς για τον Λάμπρο, το ταξίδι των playoffs και του Spring Split τελειώνει εδώ. Ελπίζουμε να δούμε τη Vitality ανανεωμένη
να είναι πιο δεμένη, να μας δείξει επιτέλους τι μπορεί να κάνει αυτό το Super Team στο Summer Split, αν δεν υπάρξουν τέλος πάντων αλλαγές. Αυτά νομίζω. Κάποιο τελευταίο σχόλιο πριν κλείσουμε? Εγώ έχω μείνει άφωνος γενικά. Δεν είμαι okay. Flacket fanboy από εδώ και πέρα. Και humanoid. Καλά, humanoid. Και λίγο okay, upset. Okay. Ωραία, εντάξει. Και πολύ λίγο και χείλησαν. Λίγο από όλους. Λίγο από όλους. Θες να πεις να μας πεις και από κανένα άλλο league, ας πούμε. Από το LCK για παράδειγμα. Εγώ είμαι λίγο fan Icebreaker. Α, δεν ξέρω τι έχουμε για επόμενο split, αλλά είμαι fan. Το και εγώ Icebreaker fan. Κοκκινίζω, κοκκινίζω. Είδα το Game 3 όμως, το καλύτερο από το Game 3. Game 3. Game 3, Game 3. Θα μείνει πλέον. Νομίζω μπορούμε κάποια στιγμή να το βάλουμε εξαγραφικό, να λέει Game 3. Να είναι official το meme. Αυτά λοιπόν από εμάς. Σε αυτό το σημείο θα τελειώσει η σημερινή μετάδοση και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 6 αποκλειστικά εδώ στο κανάλι του WhatsApp για το ROG εναντίον Fnatic. Από εμάς αλλά και από την παραγωγή πίσω από τις κάμερες, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Να είσαι εκεί χωρίς να το σκεφτείς. Ό,τι και αν χρειαστεί να αφήσεις πίσω. Το οικογενειακό τραπέζι. Εκείνο το achievement για το οποίο παιδευόσουν 6 ώρες. Το εργαστήριο. Το ραντεβού. Να πας εκεί με πατίνι. Με το αμάξι του μπαμπά. Αυτό που δεν παίρνεις ποτέ. Με τα μέσα. Μεταξύ. Αυτό που έχει σημασία είναι να είσαι εκεί όταν το αστικό δίκαιο γίνεται άδικο. Όταν η μετακόμιση πέσει βαριά. Όταν σκάσει πρόβλημα στην κυριολεξία. Όταν το γεια, θέλει και αγκαλιά. Όταν χωρίσει. Γιατί έτσι χτίζονται οι σχέσεις που σημαίνουν περισσότερα. Με το να είσαι εκεί, όπως και το WhatsApp είναι εκεί. Για σένα, κάθε φορά. Και τώρα, περισσότερο από ποτέ. Με νέο πακέτο απεριόριστης ομιλίας προς όλους. Διπλάσια data σε όλα τα πακέτα Giga. Και το νέο Reloaded. Με ακόμα περισσότερα δώρα και εκπλήξεις. WhatsApp. Όλα είναι τώρα.